Οκ, θέλω το hype να είναι όπως χθες. Οκ, μία ομάδα σήμερα. Μία θα πάει στον τελικό. Η άλλη θα πάει σπίτι. Geng vs KT. Οι mid laners πρώτοι στον αγώνα. Και είμαστε έτοιμοι. Let's go! Δεν θα είναι σαν το χθεσινό ρε φίλε Game 5, αλλά μπορεί! Hello Θανάση, καλημέρα. Μπίλτο, thanks for the follow. Σήμερα η ρούλα πηγαίνει Κορέα. Όχι αδερφέ μου, είναι στην Κίνα τελικώς. Να το πεις τέλειο, μόλις είπα ρε φίλε ότι ανοίγω. Μόλις το είπα. Hello Technologist. Ποιοι μπήκανε, ποιους έχω χάσει chat, ποιους δεν έχω πει καλημέρα. Μαρία, καλημέρα. Καλημέρα στον Τζίμι, στον Σάκε, στον Σαβιτάρ. Πούστερ Σπίαρ, Σάσο και Alt Shift, πάνω, Γκρέκο, Νόβαξ, Τζόρτζ, γαμώ το Ρέντιον. Let's go! I think really does have a bit of a poetic, kind of to it, how cool that is that they now have this opportunity to really prove themselves here once again and to pull off. Καλημέρα Σπάρο, Φάρτη, Αλέξη, Satellite, Μίντσι. Λοιπόν παιδιά, ανοίγω και το giveaway για το Battle Pass. Οκ, hello Ναό. Hello Πανούλη. Sorry μπαντάντα. Λοιπόν, ανοίγω και το Battle Pass, πάρτε μέρος. Θα έχουμε Battle Pass σήμερα, Battle Pass giveaway. Οκ, Θάνο, hello. Πάμε Hawkeye, καλημέρα! Θες να κάνει θαυμαστικό κύβο, παιδιά, τα commands, μην τρέπεστε. Don't be shy. Today they have the opportunity to show whether they can take down Geng again. We all saw that graphic at the beginning. Σκερόπουλε, θα σε κανονίσουμε τώρα, μην ανησυχείς. And I was there and it was a banger. But can they replicate that? I mean, that is the question on everyone's mind. And, all jokes aside, Geng is a massive favorite. BDD Viper στην ίδια ομάδα, μόνο το Viper πάει στην KT, δεν νομίζω ότι ο BDD θα φύγει. Αλλά μακάρι ρε φίλε, μακάρι να πάει χλέ. Αν πάει χλέ ο BDD, KT is on a 7-0 run. They have not dropped a single game. Yes, you can talk about the strength of the competition. Yes, you can talk about the fact that they haven't played someone of Genji's caliber. But I still do αν χασμουριθεί ο Τσόβι, τελείωσε. Οκ, δεν πρέπει να χασμουριθεί ο Τσόβι, αλλιώς είναι 3-0. Because of the fact that's the top laner actually, so come on. Και μετά είναι κρίμα. We have to get that one out of the way. I've fallen for that one Πάμε. about a million times. I don't like it, but we are here at the LCK versus LCK matchup, so. Boys, φύγαμε στο draft. Put in some new seats, I think. Κλασικά bans, ο Wukong ξεχωρίζει λίγο. Συνήθως την μπάλα bans βλέπουμε. Τον Νίκο βλέπουμε μερικές φορές. Είναι αλήθεια. Το βλέπουμε εκτός, αλλά Xin Zhao. Double jungle bans. And we, I think, are going to see a big focus. Για ζούγκλα πεις έχει επιλεγεί χλέ. Έχει τον Kaz, τον Κανάβι, Ταρζάνο μπορέσει να πάρει. Και Γκάλιο για τον Τσόβι, παιδιά, ο Γκάλιο του Τσόβι είναι τρομακτικός. Οκ, τρομακτικός. Και ο Τσόβι λοκάρει την Ταλίγια. Άφησε Σαζίρο Ριάννα, η Ταλίγια έμεινε open, θα το πάρει 100%. Ο BDD ρε φίλε έχει πίξ, έχει Aurora, έχει Zoe. Αν θέλει να παίξει. Νίκο Rumble Open. Πάρα πολύ magic damage. Το Aurora στο mid ταιριάζει. Το Jarvan στο jungle ταιριάζει. Η ερώτηση είναι αν θέλεις να πάρεις εδώ τον Jarvan και να τον κάνεις deny. Κοίτα, γενικά ο Kaz μπορεί να παίξει Jarvan, μπορεί να παίξει Vi και τα δύο μπορούν να δώσουν έξτρα σε εσύ για το Rumble.
για να αφήσει το equalizer, να κάνει το pick, να σετάρει την ομάδα σου. Η mobile τα λίγα, οπότε ο ruler μπορεί να θέλει να πάρει κάτι το οποίο κουνιέται λίγο παραπάνω. Οκ, κάτι ντασάρι, ρε παιδί μου. Να το βάει. Καλημέρα, Άλεξ. Άξελ. Πού σε κρίτσι. Για κανείς δεν είναι τελικό ακόμα, κανείς. Η Poppy είναι open, αλλά δεν ξέρω αν θες να πας Poppy. Αν είσαι η KT, είσαι σε να κόβεις τη Vi. Φίλε, μπορεί να δούμε ορνάκι. Οκ, μπορεί να δούμε και ορνάκι. Γιατί ο Ornn μαζί με Vi καταλαβαίνετε πως μπορεί να πιάσει το backline εύκολα. Κοίτα, εδώ όπως είπαμε, έχουν επιλογές. Έχουν πολλές επιλογές. Μπορούν να πάρουν mid. Αν δεν πάρουν mid jungle θα μου φανεί περίεργο. Ή mid jungle. Γιατί έχουν πολύ καλά picks για να πάρουν και στο mid και στο jungle με το combo που έχουν. Φύρε Γιόνε! Φύρε Γιόνε! Ο BDD! Βας! Πόσο καιρό έχει να παίξει Γιόνε ο BDD? Hello, Καστίνα, καλημέρα. Hello, Mike. Hello, Γίγαντα. Πώς και δεν πήρε ο Ρόρα? Λοιπόν, Γιόνε vs Vi είναι deny. Είναι καλό deny, αλλά είναι το deny που θέλεις. Έχεις magic damage μπόλικο. Θα τον μπουστάρεις. Είναι ωραίο draft, είναι ωραίο draft. Είναι παλιό πατροπαράδοτο το draft. Εδώ το play ξέρετε ποιο είναι, θα παίξεις flex. Vi top, τα λίγια jungle και δίνεις smolder στον Chovy. Και καλά. Και καλά. Wait, μπανάρουν οι άλλοι την Poppy, που σημαίνει ότι θέλουν να πάνε mobile. Τι λέω, έχουν ήδη Νίκο, ρε. Γιατί μπαν Poppy σε αυτό το draft? Rumble should give you some prio. You're expecting, as long as you have a strong AD pairing on the bot side, that Nico is going to help to give you prio down there as well. Clearly, Gen G targeting some of the safer AD carries will be interesting to see. What else they want to Θες μέχρι τώρα δεν τιμωρήσε πολύ από την Poppy. Να δούμε αν πάρουν Jarvan. Jarvan Vi κερδίζει Vi, να το πούμε και αυτό. Η Naafiri είναι ένα pick το οποίο μπορεί να πρωταγωνιστήσει versus Vi. Αλλά μετά θα έχεις Naafiri Γιόνε. Όχι μόνο Naafiri, θα έχεις Naafiri Γιόνε versus τα Λίγια. Όπου θα είναι λίγο δύσκολο να φτάσεις πάνω τους. Έφερε σε κάτι τέτοια draft και ο Nock μου αρέσει πολύ. Nock σε Vi τα Λίγια είναι ωραίο pick. Αλλά το Nock δεν το παίρνω νωρίς. Το Nock το αφήνουν να περάσει στα πολύ επόμενα games. Βγάζει νόημα. Είπαμε ότι ο Jarvan είναι ψηλό insane σε αυτό το draft. Το θέμα είναι ότι μπάναραν Ezreal οι ίδιοι. Οι Gen Z έχουν τον Corki. Και τι θα παίξει εδώ πέρα ο Dogdam? Θα μπορούσε να παίξει Caitlyn αν δεν είχαν πάει. Dogdam θα παίξει κανένα Caitlyn ή Jean για να παίξει με το range. Πάμε ρε Φώτη. Hello baby Zeus. Something that you talked about, is that lane priority and how that has been so key in their matchups. Αν πάρει Kai'Sa, ο Dogdam πιστεύω τους βολεύει. Βολεύει full τους Genji. Ο Dogdam θα ήταν πολύ πιο χρήσιμος σε κάτι με πιο range. Sion. Έμεινε ο Sion μέχρι το τέλος. Βλέπετε πως έπεσε το πράιο του. 9-0. Από το 0-9 ο J4. Ο J4 είναι δυνατό pick. Αλλά το τρόλαραν λίγο. Το τρόλαραν με τα draft, το πέρανε blind. Είναι σαν τον Trundle, δεν μπορείς να το πάρεις blind. Α, τώρα δεν μπορεί να πάρει Jhin. Γιατί αν πάρει Jhin πάνω σε Sion θα κάνει 0 damage. Οπότε θα πάει Caitlyn. Βλέπετε, εδώ μπορεί να πάρει Kai'Sa ρε φίλε. Αλλά αν πάρει Kai'Sa, παίζει Kai'Sa πάνω σε ένα comp το οποίο την μπορεί να μιλήσει. Δηλαδή οι άλλοι έχουν Corki, Vi, Rakan, Sion. Οι Παταλίγα έχουν insane short range comp για να τιμωρήσουν. Θέλουν κάτι με range στο AD carry τους, ώστε να μπορεί να μένει πίσω ενώ οι άλλοι παίζουν μπροστά για να μην τιμωρείται. Γιατί αν η Vi θέλει να πάει πάνω στη gate, να πάει, αλλά θα πάει πολύ μακριά. Και ενώ οι άλλοι απάντησαν ήταν Jhin, ο Jhin σε tanky comp δεν δουλεύει κάνει damage, οπότε για τώρα αυτό το draft της KT. Πάμε prediction game 1.
it was a lot off of Cuz and BDD having these heroic performances and being able to be enabled just feels Κοίτα, so καλό draft από την KT. Δεν θα πω κάτι. Δηλαδή, Caitlyn μαζί με Nico Insane έχουν πάρει το Yone Rumble και Jarvan για να σετάρει το Rumble και τον Nico αν χρειαστεί Insane. Ενώ από την άλλη Gen G πήγανε πάρα πολύ ρεφίλ τα picks τους, πήρανε Comfort στον Canyon, το καλύτερο pick του Chovy, έχουν φάει τα λίγια. Τους Turbo Tank στο top lane που δουλεύει σχεδόν κάθε game που πάντα ξέρουμε τι μπορεί να κάνει. Corki που είναι top tier AD carry στο patch και Rakan που δεν φαίνεται να έχει πολλά προβλήματα. Ναι, θα υποφέρει στο lane, μπορεί να δούμε swap. Οκ. Δηλαδή εδώ εγώ προσωπικά θα έκανα ένα swap, θα έστελνα τον Corki top lane για να φαρμάρει for free. Να μην παίξει το ρεφίλ στο Caitlyn, Nico, κρίμα είναι. Πού σου λέτε τρελάρα, καλημέρα. Chat, πάρτε τις συμμετοχές σας γιατί θα τις κλείσω σε λίγο για να δούμε το game. Οκ, σε λίγο θα φάνε πακέτο. Άμυρο, πάρτε και τα streaks σας. Όσο ήταν το J4, κάνεις το combo, ρε φίλε, με το combo παίρνεις τον dash και μετά παίρνεις το kill. Hello, Gausin. Να δούμε, η Nico παίζει Comet, κλασικά ο Rakan παίζει βιβλίο, οπότε έχουμε ένα mismatch στα runes. Άρα λέω, όλοι έχουν dash. Ναι ρε, κάνεις combo για να πάρεις τον dash και μετά κάνεις ulti. Hello Russell, λοιπόν, 3, 2, 1, τα κλείνω. Μετά, παιδιά, θα πάρετε συμμετοχή. Παιδιά, δεν έχω παίξει ads. Λοιπόν, παίζω ads για να μην παίξουν μέσα στο game. Τα σετάρουμε από τώρα και δεν έχουμε ads μέσα στο game για την υπόλοιπη μέρα. Θα είμαστε καθαροί, οκ. Οπότε τα παίζω τώρα. Υπομονή όσοι δείτε και επιστρέφουμε. And again, the fact that the expectations on KT were really not high. They barely squeaked into the legend group going way back. Να δούμε ρε Chovy, πώς το παίζει αυτό το matchup. Έχω μια πολύ μεγάλη πορεία να δω πόσο Chovy παίζει αυτό το matchup. And I think a lot of us were surprised with how well KT have done after coming into Worlds. Their roller coaster keeps climbing up and up and up. Only team so far undefeated across the 2025 World Championship. Yeah, and you just have to wonder how far can they go, right? You know, of course people are coming in here and they say, it's Gen G, you're gonna get το mid matchup, το KT rollster κάτω. I feel like KT fans just need something to hang their hats on, right? You get a little bit of momentum in this first game. Λοιπόν, στο mid lane, Fleet, Doran, Shield, καταλαβαίνετε πως ανταλλάζει HP για minions, κλασικό matchup. Βέβαια τα ταλίγια που έχουμε δει τελευταία όλα με εντυπωσιάζουν ρε. Ακόμα και ο Μιρέου έπαιξε insane ταλίγια, ο Faker με ταλίγια έχει παίξει κάποια από τα καλύτερα games του. Πιστεύετε ότι τα ταλίγια σε αυτό το τουρνουά είναι τα καλύτερα picks του με το πως παίζει. Σμερφάρει πάντα. You know, to take down someone who you were replaced by, who everyone is overlooking you for, I think is just δεν κάνανε swap. Awesome to think πώς και δεν κάνανε swap. Η Gen Z. Έχει Sion, θα κρατήσω το poke, ο Corki στο solo lane είναι turbo. Οκ. Βλέπετε ήδη μια διαφορά δημιουργείται στο bot που δεν είναι καθόλου κακή διαφορά. Η Caitlyn θέλει να πάρει το early play, θέλει να πάρει τα early CS. Καλά είναι. Καλημέρα Σάκη, hello John. Hello Billu. Καλημέρα σε όλα τα καλά τα παιδιά, όχι τους περίεργους, τα καλά τα παιδιά. Faker δεν ήταν καλή τα λίγια. Τι λέτε ρε, ο Faker πάντα ήταν μια χαρά τα λίγια. And I mean, it is a really brutal metric by which we are judging Gen G and by which we are judging Chovy. Ο Ζέκα νομίζω δεν είναι καλή τα λίγια. Ο Canyon κατέβηκε να κάνει cover, κάτι έχει μυρίσει και εδώ ο Chovy πρέπει να κάνει flash. Φλάσαρε πάνω στο combo και μετά θα πετάνε από το ε του Yone. Πήγε να το φλασάρει από μέσα και όχι λοξά. Οκ, και εδώ ενώ ο Canyon το είχε μυρίσει. Ο Canyon δεν ήταν κοντά στο counter gank. Και εδώ, κάτσε. Η Vi γύρισε κάτω. Θα χάσει το Scuttle. Μπορεί να χάσει 2 Scuttles και κάνει reset. Και κατεβαίνει πάλι κάτω και να πάρει τα camps. Ο Jarvan έχει assist, έχει camp extra. Και μετά ο Chovy είναι dead. Και ο BDD πήρε το κιλάκι. Τώρα έχει lifesteal. Οκ, τώρα ξεκινάει το ωραίο.
doesn't get spotted by Canyon and sets up his mid laner for success immediately, because once you hit 6, this matchup becomes infinitely easier. And I like to joke about this, but I'm kind of not really joking. Yone's hit full build. Ο Yone με αυτά τα items. Οκ, με όλα αυτά τα items θα... Με όλα αυτά τα items. Με το lifesteal δεν πέφτει. Οκ, έχει πάρα πολύ lifesteal. Άρα τώρα μπουσαρέ τον. Σας λέω ήθελε swap. Ακόμα το πιστεύω ότι ήθελε swap. Αν και ο Kin έχει κάνει τρομερή δουλειά με τα CS. Οκ, δείτε εδώ, είναι ένα wave μπροστά με το wave να πουσάρει πάνω του στο Rumble Sion matchup. Άρα, respect. Αλλά ο Corki συνεχίζει να είναι λίγο low. Ο BDD, δείτε εδώ, lifesteal. Lifesteal. Και ο Chovy έχει ένα tier. That much impact in general, which is not something that you've been able to say for him for a large part of it, as we do have Cuz will get spotted here, but it is very telling that again it's Cuz visiting BDD. These players on many A team have been together. Obviously we're also on the 2023 KT roster, which was stopped by JDG. Cuz και BDD ρε, είναι οι λύσεις. Οκ, ποιο είναι το πρόβλημά σου? Η λύση είναι Cuz και BDD αν σε λένε KT. Κάνει και ρήμα. What is your role within this team, right? You know, when you take players who are like the focus on a different roster and you put them all together. Θα πάρουν δράκο στο 5-40 κάτι. Που είναι τρομερό timing, γιατί γενικά παλιά τι λέγαμε, ότι αν πάρεις το ένα objective σημαίνει πως θα χάσεις το άλλο. Αλλά ρε φίλε, όταν παίρνω το ένα objective στο 5,5, οκ, έχω 2,5 λεπτά να κάνω ό,τι θέλω και να στάρω το επόμενο. Οπότε τώρα KT παίρνουν τον δράκο, σουαπάρουν τον Dogdown που έχει βγάλει lethality, τον πηγαίνουν πάνω για να πάρει πράιο, είμαστε στο 6. Ο Jarvan δεν έχει camp στο bot side και είναι level 6, μπορεί να ξανακάνει gang repeat πάνω στον Chovy που δεν έχει flash. Είναι μια χαρά. Κάτσε, αν εδώ ο Jarvan απλά καρφώσει combo, το counterplay ποιο είναι? Ακόμα και με τον Duro εκεί. Both teams going for the lane swap, having their bot lanes go up towards that top side because of those grubs that we talk about. You'll see the top laners just matching bot. They can TP up if they're so required. Did see Cuz hanging around mid a little bit, but wasn't really an easy gank path on Chovy, so he's just going to clear his top side, and Canyon mirrored down towards that bottom side is clearing up towards the grubs. Peter looking for some damage on Duro, but can always just dash away to the Corki. Yeah, not going to be too much of a big deal, but they're just trying to keep the push going. And though we do see Ruler στο support είναι even, AD είναι even, οκ. Τα XP δεν έχουν μεγάλη διαφορά, είναι όλοι σχεδόν even. Ο Chovy δεν είναι level 7. Θέλουν να παίξουν για τα Voids. Εδώ είναι που οι Gen Z πρέπει να φαϊτάρουνε αν θέλουν να έχουν τα Voids, γιατί αν πάρει Voids η KT θα έχουν Caitlyn Voids και Yone side lane Voids, που είναι πάρα πολύ δυνατό. Οκ, πάρα πολύ δυνατό. Πιέζει συνέχεια στο side, μπορείς να πάρεις towers plates για αρχή. Δηλαδή αν πάρεις τώρα τα voids στο 8, μόλις βγουν στο 8,5, έχεις φίλε τουλάχιστον 5 λεπτά να βαρέσεις towers. 5. Και πολλές φορές μπορεί να φαίνεται αμεληταίο, αλλά αν εγώ πάρω φίλε ολόκληρο tower, αν πάρω 5, 6, 7 plates, δεν είναι καθόλου αμεληταία η διαφορά. Δεν το φαϊτάρεις, πώς? Δηλαδή εδώ πρέπει να παίξεις ρε φίλε δαιμόνια αν θέλεις να κερδίσεις. Θα δώσουνε 3 voids. Προσπαθώ να δω έναν κόσμο που δεν δίνουνε 3 voids εδώ. Oh wait, του πήρανε το ulti κατευθείαν. Αυτός μπορεί να είναι ένας κόσμος που όντως δεν δίνουνε 3 voids. Γιατί τώρα ο άλλος δεν έχει ultimate. Έκανε smite το Kaz, δεν έχει smite. Το smite του έφυγε στο δίπλα scatter και τελικά η Gen Z. Δες εδώ! Πώς ακριβώς! Ακούστε λίγο. Ποια ομάδα μπορεί να πάρει 2 voids εδώ? Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Γιατί ο BDD είδε την Vi να έρχεται και πάτησε κατευθείαν ulti μέσα στο pit σε ένα play που ήταν δικό τους. Αν είχε ulti, δεν θα έπρεπε ποτέ έτσι μετά η Gen Z. Γιατί πρέπει να σεβαστεί τώρα. Ο Ruler πιάνει το wave, ένα wave πίσω. 200 gold. Οι top laners δεν κάνουν τίποτα, απλά τσιλάρουν στο site τους, έχουν πάρει αγκαλιά τα towers, classic top lane.
If you're a top laner, you love Peter right now. Hangs around, waits for the double recall, then Αλλά οκ, περίεργα πράγματα. in towards perfect. He's like, okay, I'll very happily just accept this closer to my tower. Means that I'm at very minimal risk of a jungle gank. It is hard to find someone Ο Sion πηγαίνει πρώτα item Magic Resist. Άρα ο Yone μετά μπορεί να αλλάξει και να παίξει πάνω του. Θα ήταν καλύτερο. Αν κάνεις flash μετά μπορεί να φας gank. Ήθελε να κάνει buffer νομίζω το ulti της Vi κιόλας. For Keen, and Perfect was able to get there, pick up the cannon, pick up a couple of the melee minions, so it's a big gold swing for Perfect. Obviously doesn't matter too much in the grand scheme of things, but those are the small things that can add up. No, they absolutely can. I mean, unfortunately for Keen, he already had a significant advantage. You know, he has been doing really well in the 1v1, and honestly to me, Keen is just Το Caitlyn αναρωτιέμαι τι μπορεί να κάνει. This guy almost seems to just not make Οκ, το πήρες, θες να πρεσάρεις. Βλέπετε εδώ η Vi δεν θέλει να κάνει ulti κατευθείαν. Και θα κάνει ulti. Όχι! Λοιπόν, εδώ θες να κάνεις ulti ενώ γυρνάει πίσω. Γιατί αν κάνεις ulti ενώ γυρνάει πίσω, σηκώνεις το χέρι και πας μαζί του. Και εδώ ο BDD δεν είχε counterplay, απλά θα τρώει και το rock ήταν low. Αλλά νομίζω ότι ο Karen απλά δεν πάτησε το rock γρήγορα. Ο BDD είναι low, δεν θα πεθάνει και αυτό είναι το πιο βασικό ρε φίλε. Γιατί ο Yone δεν τιμωρείται αργότερα τόσο εύκολα. Και ένας καλός Yone με μια ομάδα που δεν έχει πάρα πολύ CC μπορεί να τον τζάρει 1-2 CC. Έχει πάρα πολύ mobility, έχει το ulti για τον buffer, έχει το ε για να γυρίσει πίσω. Είναι ενδιαφέρον. Ω, είναι dead. Ο Canyon τι κάνει? Ο Canyon γιατί δεν πατάει ρο? Δεύτερη φορά σερί, μου φαίνεται full περίεργο. They are trying to set up in the area, trying to get some traps down. KTT, ποιο είναι αυτή? Genji looks like they're going to be able to retake. Παιδιά, εγώ έχω πει 3-0-3-1 σήμερα, αλλά θα δούμε. Για κάποιο λόγο πιστεύω ότι το kill ήταν free, αλλά hey, it's fine. And look at bot. So right now it's still Doctum down there just pushing in this wave. So he's drawn ruler down. Άλλο τον buffer, όχι το buffer υπάρχει, απλά τρως το σωσί όταν γυρίσεις πίσω. Που σημαίνει ότι αν σε κάνουν stun, μπορείς να γυρίσεις πίσω ενώ τρως το stun. Δεν θα σε κρατήσει εκεί. Αν πάει 0-3, έχω πει ρε φίλε και 0-3 να πάει θα ήταν καλό. Εγώ δεν θέλω να πάει 3-0 για την Genji, θα είναι ξενέρωτο. Sion. Έφτασε λίγο περίεργα. Το smite θα πάει στον cast και μετά ο Duro μπορεί να κάνει μόλις ένα charm. Ο Canyon αναγκαστικά φλασάρει μακριά με το equalizer να πέφτει κάτω στα πόδια της Genji. Άρα δεν θα γίνει κανένα fight, ok. Η μόνη διαφορά είναι ότι ο Rumble καίει το teleport και ο Canyon καίει το flash. Αυτό ήτανε. Οκ, μικρό trade, τίποτα παραπάνω, δίνουμε τα χέρια, φεύγουμε μακριά. Οι Genji ισχύει πως δεν έχουν damage ακόμα. Οι Genji πρέπει να κάνουν ένα μεγάλο pick. Οκ, με το Vi ulti, με τα λίγια combo, να διαγράψουν έναν και μετά μόλις παίξουν 5v4 να μπορούν να κερδίσουν και με το Sion μπροστά. Αλλά τώρα, αν δεν μπορείς να κάνεις αυτό το pick, που έχουμε 2 ρε φίλε, δεν μπορώ να σκοτώσω τον BDD. Ο BDD πρέπει να έχει 2-3 deaths. Έχει κανένα. One of the things that they have found many advantage in has been that snap engage. Duro in particular has been exceptional at this as they're Βλέπετε το pick. Όταν γίνεται πως είναι. Ο Dogdam είναι μόνος του. Κοίτα, η αλήθεια είναι πως εδώ οι Genji βρίσκουν ρε φίλε αυτό το δευτερόλεπτο από Dogdam. Πουσάρει πάρα πολύ deep στο bot. Οκ, αν δείτε που είναι Νίκο. Θέλω να δείτε που είναι Νίκο και ο Jarvan. Είναι και οι δύο topside. Άρα εδώ, για να καταλάβω κάτι, πώς ακριβώς η KT κάνουν lane assignments, όπου η Caitlyn μένει στο bot και φαρμάρει bot, ενώ το support jungle είναι topside, ποιος την κάνει cover? Ο Rumble, άντε πες, μπορεί να κάνει cover τον εαυτό του κάτω από το tower, με το equalizer, με το flamethrower, με όλα αυτά. Η Caitlyn δεν μπορεί, είναι dead. Κάθε φορά που έχουν δει ότι η Νίκο δεν είναι εκεί, η Caitlyn είναι dead.
Το kill πήγε στον Canyon, θα προτιμούσαν να πάει στο Ruler ώστε να βγάλει το Trinity Force. Γιατί τώρα η Caitlyn. Η Caitlyn έχει Collector, έχει και 2 attack speed. Ακόμα πιο δυνατή είναι η KT. Οκ, αυτό δεν σημαίνει πάρα πολλά. Είναι ακόμα πιο δυνατή η KT. 4 plates, κανένα για την Genji. Η Genji δεν έχει κομπήσει tower. Okay, they don't know. That's a 200 gold lead. That's it for your Caitlyn Nico against a Corki Rakan. Like, you really would have wanted to build that into a lot more. So credit to Genji, great at kind of just minimizing the advantages that they're giving over to Dokdam here. And Genji, as I was touching on earlier, even when they would sometimes fall behind the LCK, they're so masterful at how they approach the team fights and how they actually set up these objectives. Και έτσι σκέλνει πιο δυνατή από τον Corki, όχι. Αν πάει 5 items και μπορεί να βαράει, οκ, αλλά παίζει versus Sion, Vi. Δεν ξέρω πώς βαράει versus Sion, Vi. Το lead δεν είναι πολύ μεγάλο, θέλουν κι άλλο lead, μωρέ. Εδώ πέρα και οι TT θέλουν να ψαρέψουν κι άλλο kill. Και πολλές φορές αυτό το 1000 lead είναι και λίγο ψευδέστηση γιατί είναι πολύ μοιρασμένο. Η μεγαλύτερη διαφορά είναι στο mid lane 500 gold. Τώρα ο BDD είναι πολύ πιο δυνατός γιατί έχει item που έχει spike, αλλά μετά μπαίνουν πάνω στον Peter. Το change είναι καλό γιατί μετά ο Peter χαιρετάει. Ένα λάθος βήμα έσον kill και μετά βλέπουμε τη δύναμη της Vi σε μια ομάδα από την Κορέα. Και πόσο όμορφα μπορεί να τιμωρήσει και η διαφορά πέφτει στα 500 gold με ένα play. Μου φέρνει λίγο disconnected, φίλε, στα fights η KT. Πρώτα είναι μόνος του στο πώς περπατάνε γενικά, όχι στα fights. Μόνος του ο Dokdam, μετά ο Peter δεν έχει backup, ώστε εδώ αν δει τη Vi να έρχεται πάνω του να κάνει ulti και να κάνει κανένα equalizer perfect, να μπει μέσα ο Jarvan. Δεν υπάρχει κανείς εκεί. Καλημέρα και ένα suplex. Γιατί αυτά εδώ πέρα το σημείο που περνάει η Katie στο game είναι insane. Δείτε λίγο τι items έχει ο Yone. Έχει blade bottes. Η Ταλίγια είχε ένα μη στακαρισμένο Seraphs. Ήταν πολύ καλή στιγμή για fight. I feel like that makes it even more important that they are able to find that objective fight. Absolutely agree, and I do like the lane assignments here. Καλημέρα, Victor και Papis, hello. You put BDD into that side lane. Sion has to go MR early against the Rumble, so now you have this Hollow Radiance. Το kill πήγε στον Chovy, όπου η διαφορά κλείνει λίγο, αλλά εντάξει, λίγο. Of course, Keen's job is to just protect the tower, not to win the 1v1, but that can become difficult over time as you can kind of. Πάντως με το Yone να βγαίνει νωρίς, θέλω να δω τι άλλο θα δοκιμάσουν οι ομάδες. Γιατί αυτό το Yone και είναι καλό pick για τον BDD, αλλά είναι καλό deny που έχουμε δει τον Chovy να το παίζει. Βλέπετε, ωραίο αυτό. Το έχουμε ξαναπεί, επιτέλους οι KT ξυπνάνε, στέλνουν τον Yone να παίξει versus Sion, όπου μπορεί να κάνει μπόλικο damage πάνω του. Και ο Rumble κάνει teleport mid, όχι μόνο για να παίξουν το Δράκο, αλλά για να καλύψει και το Tower από το Herald, όπου οι Genji αυτή τη στιγμή πουσάρουν, δεν θα το ρίξουνε. Ο Canyon κάνει τρελή δουλειά. Είναι αστείο το πόσο καλή δουλειά κάνει ο Canyon. Παιδιά, ο BDD έχει κάνει όλες τις ulti του αμυντικά. Όλες. Παίζουν άλλο ένα fight χωρίς αυτό. Ο Peter έκανε flash μακριά από το να φάει το combo. Και τώρα έχουν δύο λιγότερα tools. Μπαίνουν πάλι μέσα. Κάνουν pick. Το Jarvan είναι one shot. Και μετά double knock-up. Σε double knock-up. Σε double kill. Και η Geng απλά στον πάρει το fight. Το περιμέναμε. Μπήκαμε σε ένα σοβαρό fight. Και βλέπουμε ότι η KT με το ζόρι πάτησε auto attacks, παιδιά. Brother, Gets the charm, allows them to engage on the jungler, then flashes his way over, finds the charm, double. Πήρανε το ulti από τον έναν, το flash από τον άλλον και δείτε εδώ μετά τους κάνουνε ρε. Μπαίνει μέσα ο Canyon σμερφάρει, by the way. Ο Canyon σμερφάρει και ο Duro στο side μπορεί να βρει το double knock-up για να πιάσει τον Peter που δεν έχει flash, τον BDD που δεν έχει ulti και να του στείλει στην κουλάκ. Κοίτα, εγώ βλέπω ότι οι KT δεν μπορούν να παίξουν fights. Ενώ έχουν πάρει ένα combo που μπορεί να παίξει πολύ συγκεκριμένο fight, δεν παίζουν fights.
Οκ, γιατί πήρες Jarvan, Rumble, Yone, Nico, αν δεν παίζεις fights? Every single time he has been looking to step up, looking to make the play, and his team is going to trust him to do so as well. But every time he's had to hold out defensively, and I do think that is a lot of the. Διακόστο περίγω, είναι game 1. Οκ, είναι game 1. Ο νικητής θέλει 3. Θέλει 3 ολόκληρα games. Και αυτό δεν έχει καν τελειώσει. Hello Santa. Ποιος το ραντεβουδάει εδώ πέρα, καλημέρα. Είπαμε, ό,τι δεν είναι 3-0 είναι καλό. Okay. BDD is making the rotation, but they don't have vision control in the river, so he loses his ult. Then We pray, we pray. Flash, then you're getting engaged on. They just don't have all of the setup done properly. Τώρα πώς καταλήξαμε ενώ όλοι οι KT ήταν μπροστά και ο Perfect ήταν πίσω, να είναι ο Perfect μπροστά και όλοι οι υπόλοιποι KT πίσω. Ο Sion σου πάει Randuins γιατί βλέπει φίλε ότι υπάρχει Yone και μετά Caitlyn με Collector πρώτο. Caitlyn, καλή τύχη να κάνεις damage. Όχι, γιατί ο Sion μόλις βγάλει Randuins, η Caitlyn θέλει 3,5 item για να τον πονέσει. 3,5. Ειδικά αν πάει Rapid Fire. Oh, wait, πάει Last Whisper δεύτερο. Oh! Η Kate πάει LDR δεύτερο. Right? Unless you're able to get at least a little bit of control, someone needs to actually find that engage, because every single member that you might send forward will. 9 άρχισε, παιδιά, πάντα αρχίζουν 9. Oh, Duros! Oh, Duros! Τι βρήκε, φίλε, αλλά δεν σκότωσαν κανέναν. Κάτσε το αντιθέτως, ο BDD μπορεί να παίξει το fight. Ο Canyon φλασάρει, του κάνουν heal και μετά ακόμα είναι ζωντανός. Με κάποιο τρόπο μπορεί να φύγει από το fight και μετά η Caitlyn κόβεται! Την έκοψε ο Kin. Backflip πάνω στον Cass που κάνει flash, μπορεί να είναι alive ακόμα, κανείς δεν έχει πέσει κάτω για την KT. Όπου γυρνάρε το fight δεν υπήρχε damage. Και ενώ ο Duro βρίσκει το flank, το chosen flank, δεν σκοτώνουνε. Φάνηκε καλό για λίγο, αλλά ο Peter δεν πέθανε. Oh boy! Καλά, εδώ αν πέθανε και ο Canyon θα ήταν huge play, αλλά ο Kin κόβει το ultimate της Caitlyn. Απαντάνε όμως και εδώ επιτέλους ο BDD κατάφερε να δώσει auto-attacks και είδαμε λίγο το damage του. Και είδαμε τον Yone να παίζει επιθετικά και εδώ ο Duro σε καλό flank, charm στο charm. Παίρνουν πάνω, αλλά ο Peter δεν πεθαίνει. Γιατί ο Ruler δεν μπορεί να βαρέσει. Δείτε εδώ το choke, ο Perfect κάνει τρομελή δουλειά από το backline. Ρίχνει το equalizer, το στρώνει μπροστά του και τους αφήνει να παίξουν, γιατί έχουμε fight. Περιμένει μέσα ο Peter, πριν μέσα δεν πιάνει τίποτα. Και μετά ο Kin είναι full HP, παιδιά, είναι κακό fight για την ομάδα των KT. Έχουν χάσει μπόλικο HP και δεν έχουν cooldowns για να παίξουν το fight. Ο Peter δεν είχε flash για πάρα πολύ λίγο. Όσο ο Τσόβι ψαρεύει και κάποιο κόμπο, ο Άτακαν συνεχίζεται και συνεχίζει να κάνει thread. Ο Cass φέρεται στενά, κάνει το κόμπο μακριά, αλλά αυτό σημαίνει πως ο Άτακαν είναι free για την Genji. Έχουν πάρει το objective, αλλά κανείς νεκρός. Αυτό είναι ωραίο, δηλαδή τώρα βλέπουμε intense fights, ωραία fights. Και οι δύο ομάδες να παίζουν λίγο στα άκρα. Ο Peter το έπαιξε, αλλά δεν είχε flash για 10 δεύτερα. Δεν είχε flash για 10 δεύτερα. Αν είχε flash ο Peter, πιστεύω ότι οι KT το παίζανε. Εγώ το ξαναπώ, ο Canyon σπερφάρει. Ο Canyon παίζει τόσο clean vibe. Δεν έχω δει ακόμα λάθος επιλογή από τον Canyon. Εντάξει, η Ρούλα τώρα με 2 items μπορεί να βαρέσει. Είπαμε και ο Corki είναι σχετικά beefy champion σε σχέση με τα άλλα AD carries. Βλέπετε 2200 HP, έχει armor botes. Ποια είναι το Canyon? Για να βαρέσει φάπα για να πάρει πίσω το heal. Η Vi γενικά το play της είναι να βαράει φάπες με το passive και να παίρνει και το heal από το item για να παίζει μέσα στο fight. Τώρα είναι half HP. Και η Ρούλα είναι half HP. Ο Perfect σώζεται. Redemption πέφτει, δίνει λίγο HP. Μπαίνει μέσα ο Peter! Μπράβο Peter, καλό θέλημα knock-up και μετά έχουν κάνει cover πάνω στον Perfect. Ο Ruler ζωντανός. Μπορεί να πάρει κάτι ο Ruler.
Γιατί αν μπορεί να πάρει ένα kill μπορεί να είναι το τελευταίο του. Ulti από Kate, Collector δεν προκάρει γιατί υπήρχε ακόμα το barrier. Αλλά ο Kaz πέφτει κάτω. Κανένα over, παιδιά, το game είναι ακόμα playable. Οκ, το game είναι ακόμα playable. Ο Πίτερ το έπαιξε. Οκ, ήτανε Νίκο gameplay, παιδιά, Νίκο gameplay. Τους έταρε ρε, είναι σαν να τους έβαλε μέσα σε ένα πιάτο και να τους σέρβει ρε. 1000 gold μπροστά. Και ο Canyon φεύγει πάνω στον Perfect, όπου ο Perfect δεν είναι fed. Έχει ένα item και σπασμένο ζώνιας. Δεν μπορούν να το σκοτώσουν. Σκοτώνεις με το ζόρι την Νίκο για να πάρεις λίγο gold. Πείτε 1v9. Ρε μάλεξ, όταν λέτε κάτι τέτοια, δείτε εδώ τι κάνει ο Πίτερ. Δείτε εδώ τι κάνει ο Πίτερ. Okay, αυτό το ultimate είναι game over. Δείτε εδώ! Jesus! Τους έπιασε και ήταν και σε ευθεία. And it's the lack of flash on Chovy. He's not able to get Woo! out. Just a combo of Peter with that equalizer is enough to take down the... Nice! As there he goes! Peter pops off! How can you not love this guy, man? It's I love just so Peter. fun to cheer for. I love Look Peter. at the damage from Perfect in that fight. You know, this has been such an exciting game one to kick it off. And τι διαφορές έχουμε ρε, 1000 gold πάνω στον BDD. Ο BDD θα βγάλει Infinity. Οκ, θα βγάλει Infinity. Και στο Infinity ξεκινάει ο πόνος. And you look all time, you know, that is of course, you know, back in the very old days. This new iteration, you know, when you're looking at game score in 2025, 25-4. When you look at series score, 6-1. But it doesn't matter because only today is what is important. You just need to find purchase in this series, and I think the pressure really is all on Gen G. Και έχει φαρμπάρει τα Drakes ρε. Εσείς όσο τα games είναι close. Okay, όσο τα games είναι close, όσο βλέπουμε ωραίο content, αυτό είναι το παγκόσμιο. Οκ. Είναι να βλέπεις content, ρε φίλε. Ένα game όπου στο 27ο λεπτό είναι 1000 gold διαφορά. Και περιμένεις να παίξεις Soul. Και αν παίξεις το Soul μετά έχεις Elder. Μπορεί να έχεις Baron. Εκεί είναι το ωραίο. Εκεί είναι το hype. Τα waves για τώρα είναι καλά για την Gen G, γιατί θα πιάσουν mid πρώτοι, έχουν πιάσει top πρώτοι, θα τα ψάρουν όλα. Μπορούν να σετάρουν vision. Αλλά βλέπετε πόσο defensive παίζει ο BDD, όπου καταλαβαίνει ότι αν πάει λίγο μπροστά μπορεί να φάει combo από τη Vi, μπορεί να φάει Ιταλή για ulti. Και η Ιταλή για να έρθει από το wave. Ζώνιας ολόκληρο για τον Perfect. Ρε σε λίγο οι άλλοι έχουν 2 Infinity. Οκ, έχουν 2 Infinity Edge. Το πιο δυνατό AD item στο παιχνίδι θα το έχουν 2 άτομα μαζί. Τώρα να πάει game πέντε να βάλεις πουκάμισο στο short, τους φοράω ήδη πουκάμισο. Μεγάλο engage. Αλλά ο Dogdown μπορεί να κάνει flash και ο Ruler είναι πάνω στο equalizer. Η Νίκο πιάνει μόλις έναν μέσω BDD, μπορεί να πιάσει τους πάντες μέσα στο Cataclysm, αλλά δεν υπάρχει damage. Αναγκάζεται να γυρίσει πίσω και φοβάται για τη ζωή του εκεί. Και τώρα βγάζουν damage πάνω στον Kin. Ο Chovy το στέλνει, δεν πετυχαίνει combo, αλλά πάρει αφήνει το Dogdown low. Ενώ από την άλλη πλευρά ο BDD μπορεί να πάρει kill πάνω στον Duro. Ο Chovy όμως πετάει πέτρες. Και σαν πετροβολιστής μπορεί να πάρει 2 από το πάτωμα. BDD σε δυσχερής κατάσταση για άλλη μια φορά, όπου ο Ruler πάνω στο σώμα του μπορεί να τον ρίξει κάτω και αυτόν. Και εδώ είναι που οι Gen G γυρνάνε πάλι το game, παιδιά. Οκ, γυρνάνε πάλι το game. Και εδώ είναι που οι Gen G μπορούν να πάρουν το Baron που λέγαμε. Τώρα 3-0 Gen G. Το 1-0 έρχεται εδώ, το στέλνουν ευθεία. Ο Ruler κολλάει για πάρα πολύ ώρα, τρώει μεγάλο CC. Ενώ εδώ η Νίκο κόβεται, μπαίνει μέσα ο Γιον, αλλά δεν μπορεί να σκοτώσει και το fight παίζεται σε δεύτερο χρόνο. Οκ, ο Rumble είναι ήδη dead στο fight, οπότε 5v4. Και ενώ ο Chovy φλασάρει πάρα πολύ, μπορεί να μην πιάνει knock-up, αλλά αφήνει πάρα πολύ damage και slow πάνω στην ομάδα των KT.
And it really does feel like whichever team is the one that pulls the trigger. Το Sounder είναι balance. Έχει καλό optimization, ρε. Για να καταλάβετε, ok, πήρες Γιόνε Caitlyn και ο top laner σου που είναι EP πέθανε πρώτος. Ρε φίλε, ο άλλος φοράει armor boots και Randuins, πώς θα πεθάνει? Okay, αν ο Rumble δεν είναι εκεί να βάλει και αυτός extra damage, πώς πεθαίνει ο King από 2 crit users ενώ έχει το anti-crit item? Α, πήραν και 2 mountains, παιδιά. Πήρανε πάρα πολλά stats οι Gen G εδώ, πάρα πολλά. That early soul, and now it's going to be a long time. That's the KT roller coaster right there. Ωραίο game. Παίζουμε ping pong. Πώς θα πεθάνει? Αν δεν πεθάνει είναι balanced. Ρε φίλε, αν το παίρνεις σε σωστό draft, γιατί να μην είναι balanced? Ξαναλέω, όλοι οι damage dealer τους είναι physical, ο ένας είναι magic που πέθανε πρώτος και ο άλλος έχει κάνει optimization γύρω από τους physical damage που είναι και 2 crit. Γιατί να πεθάνει όταν είναι τόσο fed? Το ρόλο του παίζει. Είναι σαν να σου λέω ότι οι άλλοι έχουν 5 squeezes και παίζω Talon και τους κάνω one shot. Δεν είναι ο Talon broken, απλά το comp είναι καλό για να παίξω Talon. Good thing for KT is they've escaped the majority of the Baron power play without losing any of their inhibitor towers. Και η Caitlyn, είπαμε, πόσα items θέλει? 3,5, είναι ακόμα 3. Θέλει μισό item, μπορεί τέταρτο για να ξεκινήσει να βγάζει damage. So for KT, you don't have to worry about super minions. You can push up a little bit out of your own base, but the risk is you only have one tier 2 left. So if you're pushing up through mid, έχει πολύ high damage build, παίζει tempo. You have to be worried about that loop around. Even if you're pushing towards your red buff, you have to be a little bit cautious. Πρέπει να ξεκινήσει να προσπαθεί να βγάλει damage. Τώρα θα βγάλει και Jax ο άλλος, ο Sion. Και οι δύο junglers πάνε για GA, ο Canyon το έχει μόλις γυρίσει back. Ο Canyon παίζει να το έχει σε λίγο. Ωραία, τους κόβουνε, τους λένε το tower είναι δικό μας, είναι 700 gold για την ομάδα των Genji, 5.000 lead. Ωραία, πώς σώζεται η KT? Η KT είτε παίρνει τον επόμενο δράκο και φλιπάρει τον Elder και κερδίζει εκεί, ή απλά βασανίζεται για τα επόμενα πολλά λεπτά. Οκ, πολλά λεπτά. Τι ώρα δεν έχουμε δει, όχι καθόλου. They are so good at creating space for Ruler and Chovy, and of course, you have arguably the best in both of their roles to protect. Wait, σε ποιο game είδαμε Fiora? Στο LPL ήτανε. Ίσως έχει καιρό. For KT, the threat of a soul point does mean that they're just a single pick on either Chovy or Canyon away, or Chovy or Ruler rather, although Canyon would also do it, but with the GA it's a little harder. Ο Ruler πονάει τώρα. Ο Ruler πηγαίνει πάλι κλασικά με το collector build του. Αυτό βασίζεται πάρα πολύ στο ότι ο Corki έχει penetration στο ε. Άρα τους κατεβάζει στο armor με το ε και μετά έχει στο collector να το ρίξει λίγο έξτρα, ώστε να κάνεις true damage στα crits και στα sync procs, αλλά ταυτόχρονα να κάνεις και πάρα πολύ damage με τα κανονικά σου auto attacks. Είναι δυνατό build. So the exhaust does expire, which makes things a little bit easier, but there's so much defensive power and dive comps become really difficult Έχουμε to δράκο pull σε off ένα. in the late game as this Οκ, defensive το items έπαιξαν come through οι because Gen το χαλαρά. you don't get a second chance. Πήρανε τα tier 2 towers, ξεκίνησαν το overtake στις αντίπαλες βάσεις, QSS για τον BDD. Και Zeal για την Caitlyn. Ανεβάζει λίγο το crit της. Η Caitlyn είναι πολύ κοντά στο 100% crit. Άρα θέλει levels, παιδιά. Θέλει levels. Ο Ruler φτάνει 17. Οκ, στο επόμενο minion παίρνει 17. Ο Dogdam θέλει ένα ακόμα wave, μπορεί και παραπάνω να το μοιραστεί για να πάει 16. Το XP παίζει πάρα πολύ ωραίο στο League και βλέπουμε ότι ένα level για τον King, 2 levels για τον Canyon. 2 levels για τον Canyon. Σκληρό.
Το μήνυμα που είναι τόσο low res, ρε φίλε, τυφλώνομαι. Easy way to get it down as well. They don't have a tank to face check for the support. Δούρο θα το στείλουμε. Ω, knock-up, είναι knock-up, τον κάνουν knock-up πάλι. Και θα πεθάνει one-shot. Δες εδώ τώρα τη γωνία βρήκαν για να πάνε στο site και να πάρουν το kill και μετά το flash του Peter είναι κάτω όσο μπει μέσα ο Canyon στα towers. Ο Peter σταματάει την πίεση και ο Canyon χάνει το GA. Αλλά ο Peter πέφτει κάτω και επειδή είναι στο flanker κάνει δύο άτομα όλοι και να πάρει ένα kill πάνω στον Duro. Το fight γυρνάει. Η σφαίρα πετυχαίνει, όχι. Μπαίνει μπροστά ο King για να κάνει block όσο ο Chovy κάνει ζώνια στο combo του BDD. Τρέχει μακριά. Ενώ μπαίνει μέσα ο Perfect με το δικό του flash και ζώνες για να μην πεθάνει. Αλλά ο BDD αφήνει με 10 HP το Ruler! Μόλις 10 HP! Και μετά το combo βρίσκει στόχο! Ο Ruler το φλιπάρει και πέφτει κάτω! Chovy vs BDD! Το fight καταλήγει σε 1v1. Δύο mid laners να παίζουν για το fight. Και ο BDD εδώ κάνει τα δυνατά φίλε. Μπαίνει στο flank. Αφήνει τη ρούλα μόλις με μισό το attack. Ένα φου! Για να πέσει κάτω. Και ξεκινάει τόσο καλά. Οκ, τόσο καλά, αλλά εδώ ο Canyon το γλεντάει. Οκ, μπαίνει κάτω από το tower. Και ο Peter σταματάει την πίεση. Εδώ παρότι ο Peter πεθαίνει, δίνει χρόνο στον Dogdam να βγάλει extra damage. Και μετά ο BDD στο flank σκοτώνει έναν και αφήνει το Ruler low. Ενώ ο Chovy το παίζει πάρα πολύ τίμια και ο King φλασάρει τη σφαίρα, η κάμερα μας πηγαίνει πάλι στο Draco που είναι Soul. Αλλά είναι μόνο ο Chovy και ο Duro εκεί. Και δεν νομίζω ότι μπορούν να το σώσουν. Είναι Soul και την ομάδα των KT. Soul! Hey! Τι είπαμε ότι είναι το win condition για την KT? Να πάρει το Soul. Οκ. Και να φλιπάρει τον Elder. Χάρη! Να είσαι καλά, boy. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Thank you. Ο BDD παίζει insane. Οκ. BDD με γιώνε. Ακόμα και ο Ruler τρελάθηκε, έφαγε taunt. Μπήκε μέσα με τον Dash στο τέλος, ενώ δεν είχε καν HP. Το BDD Chovy matchup είναι απίστευτο, ρε. Είναι πραγματικά χάρμα οφθαλμών που λένε. Το λένε αυτό, το λένε. Τι σημαίνει να φλιπάρει ότι το play που κάνει δεν είναι σίγουρο. Είναι 50-50. Και εκεί ο Ruler, ρε φίλε, έκανε dash μέσα στο fight. Οπότε τι είπε, ή πεθαίνω ή σκοτώνω. Πέθανε. Δεν σκότωσε. Τώρα έχω να πω κάτι. Σε αυτό το game, αν είσαι Caitlyn, πας for real Phantom Rapid Fire Cannon και δεν πηγαίνεις ένα Phantom Dancer να βαράς με το tempo στα δαίμονας. Μη σου πω να πας Runan στην Caitlyn. And he has a QSS, so he is very difficult to knock down, but they're on the Baron. Baron begun by Geng G. KT looking to call the bluff. It's already down to 7k. BDD going forward. There's the Weaver's wall. Out from Chovy. Peter είσαι μόνος σου. Peter είσαι μοναχούλης. Αλλά και ο Duro εδώ πέρα κάνει λίγες φλίπες. Αυτές οι φλίπες είναι κολοτούμπες όμως. Και φεύγει από το Equalizer. Έχουν πάρει δύο ultimates. Οκ, δύο μεγάλα ultimates δεν μπορούν να κάνουν objective. Αλλά δεν μπορούν και KT. Αν η KT κάνουν το objective εδώ, ο Duro είναι low. Ναι, αλλά δεν έχει cooldowns. Οι άλλοι έχουν τα πάντα εκτός από τον τοίχο και ο Canyon είναι πάνω. Είναι πάνω από τον Baron. Redemption πέφτει. Έχουν κάνει one tap τον αντίπαλο Rumble. Και τώρα ο Sion μπορεί να κάνει tank, αλλά μπαίνει μέσα ο BDD. Χάνει τον jungler του και προσπαθεί να πάρει κάποιο kill πίσω. Ναι, μπορεί να πάρει έναν. Αλλά μετά ο Sion ακόμα ταγκάρει το front πάνω σε 3 και μπορεί να αφήσει slow στους 2. Ο Dogdam είναι μέσα στον Baron. Και ο Baron μπορεί να κάνει δουλειά. Παρ' όλα αυτά ο Dogdam θα πάρει τουλάχιστον έναν. Και τώρα ο BDD ξαναμπαίνει. Δεν μπορείς να παίξεις fight χωρίς αυτόν τον back που παίζει πάνω στα όρια. Και ενώ είναι ακόμα ζωντανός. Η Gen G παίζει υπομονετικά. Έχει ακόμα το smite. Θα πάρει τον Baron. Θα πάρει τον Baron, παιδιά, τι γίνεται εδώ? Γιατί ο Canyon είναι παιχταράς? Να μου πει κάποιος. Όχι, όχι, ο Canyon κουβαλάει όλα αυτά τα fights. Δείτε εδώ το clutch positioning. Βγαίνει από πίσω και ενώ είσαι σε κακό σημείο κάνεις one shot το αντίπαλο AP. Και ενώ εδώ πέρα ο BDD δίνει ό,τι έχει και δεν έχει για να φάει τη ρούλα. Ό,τι έχει και δεν έχει. Ο Dogdam ταγκάρει τον Baron. Ωραίο headshot εδώ, πολύ καλό damage. Αλλά ταγκάρει τον Baron. Άρε BDD. Άρε BDD.
Ο άλλος έβγαλε 7K. Κοίτα, το 7K του είναι ψεύτικο. Το 7K είναι ψεύτικο γιατί βαρούσε τον Sion. Ενώ το 5.000 του BDD είναι πάνω στον Ruler. Αλλά ο Dogdam έπαιξε το καλύτερο fight που μπορούσε, ρε. Δεν μπορούσε να παίξει καλύτερο fight ο Dogdam εδώ. Επειδή πέθανε κατευθείαν ο Perfect, ο Dogdam παγιδεύτηκε μέσα στο pit. Παιδιά, δεν φταίει η Caitlyn εδώ. Πώς φταίει η Caitlyn που όταν κάνεις fight το top lane σου πιάνεται και εσύ είσαι παγιδευμένος. Η Caitlyn είχε δύο επιλογές. Να φύγει από το fight και να μην το παίξει καν ή να παλέψει με τον Sion μέσα στο pit. One mistake just means you get one shot. Flashes up across the board for most of Geng V. Only Durbo lacking it, has the cleanse and the heal right now. On the other side, Costo waiting on his cooldown to come back, but it makes the... Δεν έχουν damage. Αν πεθάνει ο Corki, δεν έχουν damage για τον BDD. Ο Chovy είναι fed, έχει βγάλει stacks, έχει void stuff, αλλά το build του συνεχίζει να είναι αρκετά utility. Αν είχαν κάνει αντί και ήταν άλλο game, θα ήταν χειρότερο. Βλέπετε τώρα ο Sion δεν είναι ότι πέφτει γρήγορα, αλλά πέφτει. Βλέπετε το damage πάνω του κολλάει. Top lane in here below as well. 50 seconds left on this Baron. A couple of waves for Geng V to play with. Πώς και δεν έχει βγάλει unending despair για να χιλάρει μέσα στα fights ο Sion. Περίεργο. Αλλά inhibitor νούμερο 1 είναι ακόμα up, αλλά έχουν χάσει το tower. Και γενικά οι Geng V πάνε να πάρουν τα towers μπρε μέσα ο BDD, αλλά δεν πιάνει τίποτα, παιδιά. Το Zonias του Chovy μπορεί να φύγει μακριά. Βέβαια η παγίδα τον λοκάρει! 2 στο κεφάλι για να πάρουν το kill. Ο Kaz θυσιάζει το GA του, αλλά μπορεί να κάνει combo πριν πεθάνει. Πέφτει κάτω και ο King. Double για τον Dogdam που τώρα μπορεί να βγάλει items. Έχουμε Elder σε 50 δεύτερα. Μέρη με τους 59 μήνες. Welcome to Jungle Boy. Thank you. Καλημέρα. What? Πάνω στο μεγάλο fight. Thank you. Oh. Τώρα με ακούει. Μέρη με ακούς. Τι βλέπουμε? Παιδιά, κάνει Zonias και τρώει headshot, παγίδα headshot και πέφτει. Το Caitlyn είναι στο παιχνίδι της. Το Caitlyn είναι comfort zone. Να σ' ακούω, εσύ ποιος είσαι? Caitlyn GA, full items, BDD full items. Ο Kaz έχει χάσει το GA του, ο Canyon το έχει, παιδιά, ακόμα δεν έχουν βγει οι άλλοι. Ο Elder βγαίνει και ο Kin έχει teleport. Ο Kin έχει teleport. Το θέμα είναι πώς θα παιχτεί το fight. Flip it! Flip it! Όποιος πάρει το smite, chat! Όποιος πάρει το smite! Έχουν πιάσει τον Kaz. Μπαίνει μέσα στο pit. Το smite το παίρνει ο Kaz. Και το fight ξεκινάει για την KT. Ο Sion έχει μπει πάρα πολύ deep, αλλά δεν μπορεί να ταγκάρει. Πρέπει να κάνει flash μέσα από το pit και ακολουθάει ο BDD για να βρει τον Chovy. Βέβαια το combo είναι καλό. Ο Chovy φλασάρει από το combo του Kaz, αλλά ο Kaz καταμπαίνει μέσα ένα κομμότο και μπορεί να πάρει το kill, αλλά η Asmita τα κάνει spawn. Ο Kaz τα βρίσκει σκούρα και πεθαίνει κάτω. Το Seraph σκουβάλισε και ο Chovy δεν πεθαίνει. Έχουν χάσει τον Duro και έχουν χάσει τον Kaz, αλλά έχουν Elder Draco τώρα KT, παιδιά. Έχουν Elder Draco. Ότι ο Kaz πήρε το smite, clutch. Ο ορισμός του clutch factor. Το λύγουνε. Μπορεί να το λύγουνε, παιδιά. Ο Kaz μια χαρά το έπαιξε εδώ. Έκανε ultimate για να πιάσει τον Chovy. Ο Chovy το φλάσαρε και μετά έκανε combo να το σκοτώσει. Τώρα το Seraph ήταν ελάκι. Το Seraph ήταν ευθεία. Εκεί θέλω να δω το replay. Ο Canyon είχε range για να κάνει ulti τον Kaz. Αν είχε range, μπορούσε. Γιατί έχει GA εδώ. Περιμένετε. Εδώ. Βλέπετε, αν έκανε ulti τον Kaz, πιστεύω ότι οι Geng V κέρδιζαν. Μπορούσε, 100%. Έμπαινε μέσα, τον λόκαρε, παίζει να τον σκότωναν κιόλας αν έκανε ulti. Και μετά έμπαινε το smite. Τι το παίζουν. Elder για 50 δεύτερα. Ρε, είναι όλοι full items σχεδόν. Εντάξει, όλα τα carries, αυτοί που μας ενδιαφέρουν. Οι υπόλοιποι δεν μας ενδιαφέρουν.
Αυτά είναι games. Το επόμενο objective είναι ο Baron. Ωραία, άρα θα ξοδέψουν τον Elder που τους έχει μείνει για να πάρουν Baron. Δείτε τον Canyon. Canyon. In the jungle. 13, τους το γυρνάς εδώ αν είσαι KT. 8, 7, 6, 5. Το τέλειο timing, παιδιά. Το τέλειο timing. Δεν μπορείς να κάνεις contest γιατί αν μπεις έχουν ακόμα Elder. Τώρα δεν έχουν Elder. Κάθισε τέλεια. Γιατί είναι ντερμπάρες, είμαστε top 4, το game έχει φτάσει στο 45. Οκ, στο 45. Είναι insane game. It's just going to come down to one fight. This late into the game, the respawn timers are so incredibly long. And the question is, do they actually try to risk it here on a push? Because there's still a lot of standing gold. Both the outer towers are up in the bot lane. They could go clear those up at the very least. But the question is, will they just try to play towards Elder? Or will they play aggressively to try to close this game? Θα πάρουν και αυτό. Παιδιά έχουν βγει μπροστά στο gold. Εδώ και τόση ώρα παίζουν 5.000 κάτω και τώρα είναι μπροστά στο gold. Επιτέλους. Ναι, αλλά τώρα δεν έχουν Elder. Τώρα δεν έχουν Elder, αλλά έχουν Mountain. Mountain σε αυτό το game είναι ok. Είναι ok, γιατί εντάξει και οι Gen G το μόνο damage που έχουν τώρα είναι ο Ruler. Okay, αν δεν κουβαλήσει η ρούλα, δεν ξέρω ποιος κουβαλάει. Ωχ, νιώθω Sion ulti, flash Rakan. 130 before the Elder. KT marching down bot. Geng trying to defend. Bolt breaker from Canyon is met by a soul unbound from BDD. He snaps back to his team, but not yet to reality. Παιδιά, ο Kin δεν τανκάρει πια. Οκ, ο Kin δεν μπορεί να τανκάρει πια. Έχουν μπει μέσα στη βάση. Μπαίνουν μέσα στην πόλη. Και έχουν ακόμα Baron. Waves, το mid είναι τεράστιο, παιδιά. Εδώ οι Gen πρέπει να κάνουν το last stand. Οκ, it's the final countdown. Το στέλνεις ή όχι, γιατί τα minions μπαίνουν μέσα και βαράνε τα towers. Τα cannons μπορούν να δώσουν λίγο damage όσο ο King μπλοκάρει ό,τι μπορεί. Αλλά το King πρέπει να κάνει ulti αμυντικά για να ζήσει. Και ναι, στο τέλος θα ζήσει, αλλά παιδιά αυτό είναι το tank σου. Και το tank σου πονάει. Πώς κάνεις engage εδώ? Πώς κάνεις engage, παιδιά, είναι ο Duro. Ό,τι μπορεί να κάνει Duracell, τώρα δεν έχει ulti για τον King. Τους πες θα είναι full, ένα tower up. BDD δεν θα φάει τίποτα φίλε, είναι μια χαρά, είναι safe. Παίρνει μέσα ο Canyon, τον στέλνει στον Dog Dummer μόνο στο backline και μετά το Equalizer σταματάει 3 άτομα στα πόδια τους. Ο King δεν μπορεί να τανκάρει, παίρνει μέσα ο BDD, τσιμπάει έναν, δεν φεύγει πίσω. Ο King είναι ακόμα στο front, τώρα πέφτει κάτω, τώρα γίνεται zombie και τώρα ο Kaz μπορεί να μπει μέσα και να χάσει το GA. Αλλά τον Nexus είναι open, οι KT το στέλνουν, λίγο ακόμα damage και το score θα γράψει 1-0 για τους KT. Insane game 1. Κάποιοι είπανε ότι αυτό το series δεν θα είναι σαν το χθεσινό. Παιδιά, ξεκινάει πολύ καλά. Οκ, ξεκινάει πάρα πολύ καλά το series. Αν έχουμε τέτοια games μέχρι το τέλος, μπορεί να είναι και καλύτερο. Πάμε λίγο! Incredible stuff. I thought in the mid game when Geng had that 5k gold lead, it was done and dusted. But our excitement's through the roof. Oh my god, I can't believe. Γιώνε, παιδιά, ο BDD παίζει insane. Παίζει insane. Είναι κλείνω ο BDD. It's fine. They won't get one. They won't get one. No. Kill him. She had to step in, but oh my gosh. I mean, Άλλα 4 τέτοια. Άλλα 4 τέτοια. Ζητάω πολλά. Άλλα 4 τέτοια θέλω. Δεν ζητάω κάτι άλλο. Ζητάω κάτι εύκολο. Well, όχι τόσο εύκολο. Αλλά ζητάω κάτι εύκολο. Παιδιά, ο Cannon έπαιξε insane. Ο Cannon έπαιξε insane. Απλά το Γιόν ήταν παντοδύναμο και η Caitlyn στο late game κατάφερε να βαρέσει πολύ. Ρε, ο Sion δεν μπορούσε να τανκάρει. Είχε Sion και ο Sion σου κάποια φάτσα παίξε. Κοίτα, εγώ αν διόρθωνα κάτι για τον Canyon είναι ότι δεν έκανε ulti
για να πιάσει τον αντίπαλό του στον Elder. Οκ, είναι το ένα πράγμα που θα άλλαζε. Γιατί αν έκανε ulti εκεί, το game άλλαζε. Οκ, το game άλλαζε. Αλλά δείτε εδώ πόσα defenses βγάλε εδώ πέρα. Ο Τσόβι, μπαμ μπαμ, κάτω. Επειδή έκανε ζώνια στο ultimate του BDD. Και η Caitlyn, δείτε εδώ. Nice game! And this was the defense that opened the game back up, Emily. Yeah, there were so many key, crucial moments. I also loved how they used Peter kind of redeeming himself on the Nico after a few mistakes early. But there was another massive mid-lane-based defense, Kobe, that I know you wanted to go over in our HyperX. Είδα όσο πλησιάζουμε στο τέλος, βλέπεις κάποιο game να κρατάει κάτω από 32. Παιδιά, τα games είναι μπάνγκες, δεν ξέρω τι γίνεται. Οκ, η Riot έχει φορτώσει το τσιτάκι. Οκ, άκουστε τι γίνεται. Είναι δικιά μου ιδέα αυτή. Η Riot έχει βάλει το τσιτάκι, όπου όταν το game πάει να τελειώσει, δίνει extra damage στην ομάδα που χάνει. Οκ, δίνει extra damage και extra stats. Είναι τσιτάκι μέσα στο Rift. Και τα games κρατάνε παραπάνω και είναι turbo. Turbo! Λοιπόν, ανοίξω τα giveaways. Chat, τα giveaways είναι ανοιχτά. Σήμερα δίνουμε και το Battle Pass. Okay, σήμερα κληρώνουμε Battle Pass. Σήμερα. Και 3 του μηνός κληρώνουμε το headset. Πάρτε μέρος. Πάρτε μέρος. Άρε, BDD. And a really great understanding of how they want to use this composition with the Caitlyn, with the Nico, with the Rumble. Look at those damage numbers from Duckdom. Again, the Caitlyn that they emphasized at the beginning of the tournament. They were one of the teams that immediately jumped on it. First couple games, Caitlyn Orianna. Duckdom interviewed about it, talked about how it was all about the late game for them, how they want to use this Caitlyn. And he really delivered. That right there, that is a roller coaster gold. Ρε, το game ήταν insane. Θέλω να καταλάβετε το game ήταν πολύ καλό game. Είδαμε τρομερά plays από τον Canyon. Είδαμε τον Kina πιάνει τον Okap. Ο Ruler έβγαλε 46.000, δεν ξέρω καν πού. Είδαμε flash, engage, fights, 2 dead, 3 dead, even fights, dragon fights, baron fights, elder deads. Οκ, αυτό το game είχε τα πάντα. You know, we've got Ruler on his Corki 15-4 before that. I mean, it's not like this was a game that they were meant to lose at all. Nobody believed in them. But KT win game 1, which sets us up for an unbelievable first semifinal. We will be right back. Πήρε το pass μου. Μέρι, μόλις με 800 πόντους στο chat, μπορείς να πάρεις συμμετοχή και να πάρεις το Battle Pass στο League of Legends που δίνει άπειρα δώρα αξίας 100 ευρώ. Αν το φαρμάρεις. Οπότε πάρε συμμετοχή τώρα. Πού στο Τάσο Μπουγά. Ο Τάσος Μπουγάς δεν είναι τραγουδιστής. Πάτε είναι για Gen G. Κάτσε να δούμε το επόμενο. Αν η Gen G χάσει το επόμενο. Ακούστε. Η Gen G πάει 0-2 και κερδίζει μετά 3-2 για το reverse sweep. 200 ευρώ Shane. 200 ευρώ Τέμου. Παιδιά, με τις προάλλες με τη Μέρη βλέπαμε πράγματα στο Τέμου. Οκ. Και έβλεπα τόσες μαλακίες που θέλω να πάρω. Δεν καταλαβαίνετε. Έχει τόσες μαλακίες που σε φάση δεν ήθελα να πάρω τίποτα και πήρα 2-3 πράγματα. Είπα αυτό το θέλω και αυτό το θέλω και αυτό το θέλω. Είναι crazy. Να τους πάρω χορηγούς και να κάνω Τέμου haul. It's happening. It's happening. Έχει ελάχιστη, δεν έχω ιδέα. Σαν το βλέπεις στο τέλος ο Faker θα το πάρει. Θα έλεγα ποιος είναι ο Faker, φίλε, αλλά παίζει σαν GOAT σε αυτό το τουρνουά. Παίζει σαν GOAT, δεν μπορώ να πω τίποτα. Nothing! Καταναλωτικό σκουπίδι! Καλημέρα, Αστέριο. Ρε, εγώ χαίρομαι που η KT πήρανε game γιατί θα δούμε series! Θα δούμε series! Να κάνεις βίντεο με Τέμου? Όχι. Ρε εσείς, έβγαλε βίντεο ένας YouTuber που βλέπω. Λέγεται Κοφιζίλα. Και μιλάει για το gambling. Το πώς το gambling έχει μπει παντού σε όλο τον κόσμο. Και είναι καταπληκτικό βίντεο. Έλεγα να το δούμε στο stream. Τρομερό βίντεο. Λέει μερικά ωραία πράγματα. Άμα η Μέρη πάρει το pass είναι κλεψιά. Καμία κλεψιά. Είναι κλήρωση. Είναι fair και square.
Πες να χάσα παιχνιδάρα. Ναι. Έχασες την παιχνιδάρα. Μπορώ, έχω δει να γκαμπλάρουν αγώνα με κατσαρίδες. Το πιστεύω. Το πιστεύω. Παιδιά, αν θέλετε να παίξετε ξύλο, γράψτε στο chat. Πού είναι το ξύλο, μπρε? Να το. Γράψτε στο chat, αν πάρει κανείς 10 kills, παίρνει gift sub. Είναι ένα πολύ ωραίο βίντεο. Το gambling δίτρα στην Αγγλία υπάρχει από το 18ο αιώνα. Ρε, έχει ξεφύγει όμως, ζωγάρουν στα πάντα. Σιβ, γράψε Coffee Zilla και δες το τελευταίο βίντεο που ανέβασε. Ανάσες, παιδιά, θα με πεθάνει αυτό το παγκόσμιο. Καταλαβαίνω ότι κάθε μέρα ξυπνάω και φωνάζω σαν τον τρελό για 5-6 ώρες σε γιατί όλα τα games είναι bangers. Το καταλαβαίνετε αυτό? Το επόμενο βίντεο θα λέει το παγκόσμιο έχει γίνει mental. Λοιπόν, chat, για όποιον θέλει μπορεί να κάνει follow στα socials. Ok, τσεκάρετε λίγο τα links που έχω στο chat. Ανεβάζουμε βίντεο παντού, ανεβάζουμε stories. Αν δεν έχετε κάνει follow κάπου και θέλετε να ενημερώνεστε για το stream και για το πότε δείχνουμε games και για το τι κάνουμε. Και TikTok έχουμε και YouTube Shorts και Instagram και Discord. Πάμε λίγο. Ok, μην τρέπεστε. Αυτά τα follows βοηθάνε πάρα πολύ. Εγώ σήμερα νομίζω μετά το χθεσινό δεν θα έχεις φωνή. Είμαι πρακτισαρισμένος. Απλά πρέπει να σταματήσω να φωνάζω περίεργα. Πρέπει να φωνάζω, αλλά να φωνάζω σωστά. Ο Suplex λέει γιατί μου αντίληψη. Στο emote. Έχεις πεθάνει τώρα. Είσαι dead. Active όχι, είναι το... Zilla. Α, ναι, αυτό είναι. Exposing the gambling epidemic. Αυτό είναι. Ναι. Τρομερό βίντεο, ρε. Αν δεν το έχετε δει, δείτε το. Ρε φίλε, ξέρετε, λέει πάρα πολλά του τύπου ότι όλοι κρίνουμε το gambling, ok. Αλλά παιδιά, αν εγώ ερχόμουν και σας έλεγα, σας δίνω 50.000 ευρώ το χρόνο για να προμοτάρεις το μπατζίδι, όχι ρε μαλάκα. Όχι τώρα διαφημίσεις πάνω στο game, έπρεπε. Παιδιά, έπρεπε να παίξει γιατί το game κάτσε πολύ. Το game κάτσε πάρα πολύ. Πώς το είπε στο βίντεο, exposing the gambling epidemic. Μπορεί να το δούμε μετά, αν έχουμε ενδιαφέρον. Brainiac, δεν είναι ρε φίλε δικό μου μέλλον, ok. Εγώ έχω χρέος όταν με βλέπουν κάποια άτομα. Και ειδικά όταν έχω μικρότερα άτομα που ο ένας λέει πάω σχολείο, ο άλλος λέει πάω φροντιστήριο, ο άλλος λέει είμαι 19-20 και τα σχετικά. Δεν μπορείς να είσαι ο άνθρωπος όπου μπορεί να γίνει ο λόγος, όπου κάποιος από αυτούς θα καταστρέψει αυτό τον εαυτό του, ok. Αν όλοι ήμασταν το σωστό παράδειγμα για όλους, θα ήμασταν πολύ καλύτερα. Ακολουθώ αυτό που είχε πει ο Γκάντι. Γίνει η διαφορά που θες να έχεις στον κόσμο. In game 1 by KT. KT haven't lost a single game yet at Worlds. 8-0. We have to acknowledge the fact that they just look insanely good, that clearly the team is working on all cylinders, that no amount of adversity, at least in that first game, was... Αλλά δεν χρειάζεται εσένα για να παίξει κάποιος. Γιάννη σου, μια χαρά χρειάζεται ρε φίλε. Οκ, εδώ πέρα πες ότι έχω τον Κρίτσι. Και ο Κρίτσι ρε φίλε είναι πιτσιρικάς και βλέπει το stream μου. Και του λέω εγώ, αδερφέ μου, αν βάλεις 10 ευρουλάκια, θα πάρεις πίσω 30. Μία φορά χρειάζεται να παίξεις. Αν παίξεις μία φορά, μετά τελείωσε. Εκεί ξεκινάνε όλα. Λοιπόν, κλείνω το ξύλο, έχουμε draft. Οκ, πρέπει να δούμε draft. Είμαι σωστά. Καλά, εσύ λίγο. Strandl. Strandl, Wukong, Azir, Orianna, Yunara. Last game είχαμε και Xin Shao, που μπορεί να σημαίνει ότι ο Canyon θα πάει για first pick Xin Shao. Αμπατζέτη λέγεται Intro Fighters. Hello, Αντώνη, καλημέρα. It's the way that Geng Vs plays as we get into our champion select powered by Omen and HyperX, because Geng Vs, when they have a grasp on a game,
they give you nothing. It is so rare that you're able to fight back against a team like Gen G. So credit to KT for doing that. We'll Ρε μαλάκα Γιάννη σου, αν είχαμε όλη αυτή την λογική. Να τα γαμίσουμε όλα τώρα, να μην κάνουμε τίποτα σωστά. Yeah, I'm really interested in this Trundle because Sion's already out, so it makes me think of the Keen Sante as an early pick potentially. Oh wait, that's when I think Trundle getting banned, I think about, okay, maybe I want to play Πάνε Renekton, γιατί πιστεύω ότι οι άλλοι θα φάνε. Πρέπει να κάνεις Yunara για να ταγκάρουν οι άλλοι το Azirban. Εκτός κι αν είσαι ok να πάρεις τον Azir και να δώσεις Yunara στον Dogdam. Okay. And from a gameplay perspective, something we do want to highlight again, I want to hone in on a couple of specific champions. Rumble for Perfect, Yone for Καλά έκανες, Pulse. Αυτό είναι το καλύτερο. The Peter or Peter. We really need to highlight those. Because from a pure gameplay perspective, Λοιπόν, είναι Xin Zhao ή Cassante. a couple of the champions that they also love, which are the Sion, the Taliyah, taken away from them. But for me, going Έρχεται πως ο Cassante, αν το πάρεις τώρα. Είναι good. Καλά, ο Cassante είναι πάντα good και είναι ο Cassante του King. Δεν θες να δώσεις ευκαιρία στον Perfect να πάρει τον Cassante από τα χέρια σου, αλλά για να δούμε. And I'm looking at Xin Zhao here, and yeah, there we go. Haven't finished my sentence. Xin Zhao. Και εδώ Perfect καλείται να μας πει αν θέλει να το παίξει αυτός, αν θέλει γενικά να το βγάλουν στο πρώτο παιχνίδι. Εμένα το mid με ενδιαφέρει, okay. Το mid με ενδιαφέρει πάρα πολύ. Μπορεί να πάρεις Poppy. Okay, αν είσαι KT μπορείς να πάρεις Poppy, να το φλεξάρεις μέχρι το επόμενο pick και το επόμενο rotation. Χιγιάνα Kaz. Χιγιάνα στον Kaz. Brother. Brother, μήπως να ξαναλέω να πάρεις την Poppy. Γιατί η Poppy μου αρέσει πάρα πολύ και για τις δύο πλευρές. Okay, πάρα πολύ. Brainiac μπορεί ρε φίλε κάποτε. Μπορεί να ισιώσουμε δύσκολα, αλλά θα δείξει, ο χρόνος θα δείξει. Μακάρι. Εδώ αυτό και το κάνανε για να μην μπορείς να παίξεις τέτοια picks, για να έχουμε ενδιαφέρον φίλοι στο παγκόσμιο, να βλέπουμε διαφορετικά πράγματα. Κάσιο μπορεί να παίξει ο Τσόβι. Η Κάσιο στο κόμπο έχουν οι άλλοι, δηλαδή εδώ Loki ήταν η γωνία που παίζει στο Ανίβια. Παίρνει Γκάλιο, που καλό και το Γκάλιο. Πήρες Γκάλιο Αμπέσα, είναι το κόμπο που παίζει Genji αυτό, αλλά η Κάσιο του ήταν insane. Η Κάσιο σε αυτό το draft, μόνο με τα δύο picks που βλέπεις είναι top. Αλλά η Genji ήταν η πρώτη που παίξαν αυτό το κόμπο με το Γκάλιο Αμπέσα Xin Zhao, γιατί το Γκάλιο Αμπέσα Xin Zhao έχει τρομερό isolation. Ο Xin Zhao κρατάει έναν, κόβει τους άλλους, η Αμπέσα σηκώνει έναν, ο Γκάλιο μπαίνει μέσα σε αυτόν που είναι μόνος του, τον βοηθάει, σκοτώνουνε. Είναι κλασικό Genji comp, αλλά ξαναλέω, εδώ αν το Κάστο πέταγε ρε. Στείλ τον Γκάλιο support παρκάσιο. The amount of backline dive that they have this time around is much more comparable to what KT was playing with in game 1. Yeah, and I mean, it's just very difficult playing Kiana into a Galio, right? Because you're really reliant on the grass blade to be, have these kind of like pockets of invisibility, but you can just be Τώρα μπανάρουνε Poppy. You can be hit by that AoE. Και Brom. And having Keen with more agency in this game, I think Κοίτα, σε αυτά τα combos, ή ο Duro παίζει Bard ή ο Duro παίζει Brom. Το ακραίο τώρα που μπορούμε να δούμε εδώ, το ακραίο, είναι να παίξει Rel. Αλλά δεν νομίζω να παίξει Rel ενώ οι άλλοι έχουν άλλη star. Οπότε περιμένω... Oh, wait. Θες να δούμε κάτι με Lulu. Περίμενε λίγο. Είναι ruler. Είναι ruler. Chat Bardi Lulu. Rek'Sai vs Ambessa, ok, κρατάνε AD για last. Είναι πολλά ρε, είναι πολλά, είναι πολλά. Και Zaya νομίζω μπορεί να πάρει αν θέλει για να παίξουν full short range. Σκεφτόμουν να Zeri, Lulu, αλλά θα δούμε. Και το Jhin Bardako, αλλά το Jhin σε αυτό το comp θα κάνει πάρα πολύ λίγο damage. Αλλά το παίζουν ρε φίλοι, οι Genji είναι τρελοί. Βλέπετε τι κάνουν τώρα, παίζουν Ezreal σε αυτό το combo. Το καταλαβαίνετε ότι αυτό είναι το combo. Δεν το παίζει καμία ομάδα. Ezreal σε αυτά τα picks. What the fuck?
Nautilus. Σερέξα η Alistar. But then you are really kind of lacking as far as the primary engage goes. So this feels more like the Για η Gen Z τα φλίπα. Η Gen Z κάτι κάνει με τα drafts. Η Gen Z κάτι κάνει με τα drafts. Δεν μπορώ να δεχτώ ότι αυτό το draft είναι το καλύτερο draft που μπορούσαν να βγάλουν. Με τίποτα. Με τίποτα. Ρε φίλε, είχες μπόλικα picks. Είχες μπόλικα picks. Και τώρα θα δείτε πως στη Gen Z, παίζοντας αυτό το χαζούλικο comp, θα το κάνουν να φαίνεται broken. Και θα λέμε, ω, τελικά το comp ήταν insane. Και τι γίνεται ρε, βλέπω πάρα πολλά... Κάτσε να κάνω prediction. Βάλτε πόντους, παιδιά, βάλτε πόντους. Και θα κάνεις hook με Nautilus, έλαντε. Τον Alistar τη Rek'Sai. Χρειάζεσαι κάνει το hook, θα δούμε. Μετάζε μας το K, παιδιά. Το πρόβλημα είναι ότι οι Gen Z πάρα πολλές φορές κάνουν χαζά draft, περίεργα draft, που κερδίζουν μόνο οι Gen Z με αυτά. Okay, όλοι το λένε αυτό, ότι μια ομάδα που ντραφτάρισαν την Gen Z δεν θα κέρδιζε τόσα games. Δεν ξέρω πώς το κάνουν και δουλεύει. Είναι ο τρόπος που ξέρουν να μπαινοβγαίνουν από τα fights. Γιατί αν δούμε το team comp της Gen Z, τι το χαρακτηρίζει, ότι στο late game όλα τα champions έχουν μικρά cooldowns και έχουν πάρα πολύ mobility. Η Ambessa Mobile, ο Xin Zhao Mobile, Ezreal, Galio με το E, Ulti Galio. Έχουν μικρά cooldowns στα basic abilities και μπορούν να μπαινοβγαίνουν από τα fights και να παίζουν μικρά skirmishes out, μικρά skirmishes out, που το κάνουν πάρα πολύ συχνά. Αλλά αυτό είναι το πιο δύσκολο playstyle που μπορεί να παίξει μια ομάδα. Γιατί αν πας να κάνεις μικρό skirmish και δεν μπορείς να φύγεις, παγιδεύεις με ένα comp που δεν μπορεί να κερδίσει το fight. Gen Z, η μπάλα είναι στο δικό σου γήπεδο. Οκ, ήρθε να μας αποδείξεις για ποιο λόγο πιστεύουν όλοι ότι είσαι φαβορί. Αν με αυτό το κόμμα μπορούν να πάρουν win, το game πάει, το series πάει στο 1-1. Και βλέπουμε, πού στρεπάσω. Λοιπόν, κλείνω συμμετοχές, παιδιά, όποιοι είναι εδώ, να περιμένετε μέχρι το τέλος για να πάρετε συμμετοχή στο giveaway. Αλλά είναι το σοκαριστικό κόμμα. Ένα poke draft. Ναι, δεν φαντάζομαι να έχεις Smolder. Θα μπορούσες. Θα μπορούσες. Γιατί ρε φίλε, αν έχεις Smolder, φοβάσαι δύο πράγματα. Το hook του Nautilus και το ultimate Ambessa. Αν σε πετύχει hook Nautilus ενώ παίζει Smolder, 5 ban, το ulti Ambessa, ξέρεις κάτι, μπορεί να σε πετύχει. Έχουν ακόμη για να κάνουν follow-up, αλλά παίζει Smolder, έχεις flash, έχεις flap. Με ανησυχεί αυτό. Okay, με ανησυχεί. Και το Ryze καλό είναι. Το Ryze είναι καλό σε short range comms γιατί έχει πολύ tanky build. Δείτε πώς παίζει ο Chovy το matchup. Δεν το παίζει. Βγήκε skin Smolder Φαφούτης. Ο Φαφούτης ποιος είναι από το How to Train Your Dragon? Not even a debate, it's just stronger for lane. The question is, do you get punished later on? Small optimization from Juro there, going for the W, that shield, Titan's Wrath, to actually be able to walk up into the Alistar level 1. You don't need the hook, you can just walk at him. What's he going to do? Knock you up into the air? You still come down where you're standing, so uses the shield steps. Και εδώ να σας πω, μου φαίνεται παράξενο ότι ο Chovy πήγε Galio. Του άρεσε η γωνία που έμεινε open. Είδε πάρα πολύ short range combo από την άλλη και λέει, OK, με τον Galio μπορώ να βγάλω άπειρο value. Γιατί ο Galio εδώ είναι πολύ καλό pick, ξαναλέω. Είναι πολύ καλό για το draft. Για τα teamfights της Gen Z. Τους σετάρει τους Gen Z στο τέλος αυτό το Galio. Τα lanes πηγαίνουν όπως περιμένουμε. Η Ambessa στην αρχή, ρε φίλε, μέχρι το Eclipse ζορίζεται λίγο και μετά με το Eclipse κλασικά κερδίζει όλα τα matchups γιατί το pick είναι χαζό. Ο Ryze έχει πράιο στο matchup και πρέπει να βγει 10 CS μπροστά μέχρι ο Ryze έχει πράιο στο matchup μέχρι να βγάλει ο Galio αντικείμενο.
Μόλις ο Γκάλιο βγάλει item είναι ok. Where they have you locked under your tower, they're taking down plates, they're slowly pressuring you and just utilizing that sustain to create these big advantages. Hello, Φίλιππε, καλησπέρα. Other people are kind of just farming even and then looking useless, right? So we have to see Ken perfect Αυτό εκεί να βγάλει on this game. κατευθείαν το Because to me, Eclipse. the early game really does set the tone for what kind of a game you're going to have on Rek'Sai. Get the knock up here onto Keen with that unburrow. Προδείτε το Rek'Sai, τι ωραία τρέιντα. Keen, he doesn't use mana nor does perfect. Oh, Jesus, είναι πολύ insane το Rek'Sai. Πώς ρε γκλόμπα ρε. And we see Kiana crossing over towards the top side of the map because he has Prio there. Not really able to contest for a bot side. As I say that though, looks like Canyon is looking to match. Πούσα post. And that is going to be tough. He does feel confident, I imagine, in the 1v1, but yeah, there's going to be a little bit of a time waste for him. Could be looking towards BDD though. Gonna run towards that middle lane. BDD needs to get the hell out of here. Chovy's on the chase. Oh! Το flash που έκανε πριν ο Chovy, το έκανε τώρα ο BDD! Wait, βλέπουμε το ίδιο game πριν ένα σε reverse. Πριν ο Chovy φλάσαρε πάνω στον τοίχο και στο κόμπο του Jarvan και τώρα ο BDD φλάσαρε πάνω στο τοίχο και στο κόμπο του Jarvan, του Xin Zhao. Simply. Gets completely surprised, doesn't react with the flash, then late flash into the wall. It's kind of just the exact opposite of how last game started, where Chovy died, wasted his flash. Yeah, that's now 2 for 2 on flashes that make me and Azil look at each other in pain. Because both of those didn't quite hit the mark. I thought actually a BD Σκληρό, and I'm going to hold on to my flash. Yeah. Which in hindsight definitely feels like that would have been the play. Το λέτε είναι καλύτερος. Situation where not only in terms of BDD going down, but also because now Chovy is in the one Για ποιον λέμε? that is expected to struggle a little bit early. Yeah, against a champion like Galio for Chovy, BDD is really going to struggle as he gets towards these first few items. 20 and 3 BDD, παιδιά, ο BDD είναι ο δεύτερος καλύτερος στον κόσμο. Το έχει αποδείξει, δεν χρειάζεται να κάνει κάτι άλλο. Οκ, το έχει αποδείξει. Το γεγονός ότι Caitlyn σε αυτό το παγκόσμιο είναι επειδή υπάρχει αυτός ο BDD. Ρε, γενικά ρώτησα και πληρώνεται, είναι ο μόνος παίκτης στο LCK που πληρώνεται βαρέα ανθυγιεινά. Παίρνει έξτρα ένσημα. Λοιπόν, εδώ θα δούμε gank, θα κάνει flash ο Chovy σε λίγο. Τότε ποιος είναι ο κύριος παίζει Γκάλιο. Shouldn't be too much of a bother as Gen G start up the dragon down towards this bottom side. TP coming out from Dokdam as he looks to match the push that Ruler's had. But again, it's another summoner that's been burnt by KT that Gen G haven't had to invest. Ruler was able to just walk across here. Cuz looking for the steal. And it's kind of a flip situation. This time it's KT trying to get access to that dragon. Θα το παίξουνε. Καλό το hook, ρε φίλε. Ξεκινάς πάνω στον Alistar και εδώ το in and out που λέγαμε. Βέβαια ο Δράκος φέρεται να είναι low και ο Ezreal στακάρει. Θέλουν να πάρουν το objective και το καταφέρνουνε. Με τον Chovy να είναι από την πάνω πλευρά και να μπορεί να κάνει ulti αν οι αντίπαλοι κάνουν overextend για να μπουν μέσα. Βέβαια είναι πάνω σε vision και βλέπουν τον Peter να φεύγει από τη μία πλευρά και μπαίνει ο Chovy από την άλλη, αλλά πάλι χάνουν το fight. Γιατί ο Peter μπορεί να δώσει knock-up και τώρα είναι μόνο ο Ruler που μπορεί να μαζέψει kills. Ναι, ο Chovy τον σετάρει, αλλά ο Chovy δεν μπορεί να κάνει damage χωρίς να έχει mana. Και με τις καραμέλες να πέφτουν κάτω, ο Ruler θα πέσει και αυτός. Και είναι 3, μπορεί 4 kills για την ομάδα των KT. Όσο ο Κάσμπερ μέσα στο tower και σκοτώνει 1 για 4. Και ο Δράκος στην Genji, αλλά ο Δράκος δεν μπορεί να κάνει πολλά. Ρε φίλε, αλλά αυτό το comp, τι λέγαμε? Αυτό το comp δεν είναι πολύ δυνατό ακόμα. Αυτό το comp είναι δυνατό μετά. Ο Ezreal δεν βαρούσε τίποτα και το παίζουν πάρα πολύ ωραία οι KT. Όπου βλέπουν τον Duro να κάνει hook. Και ενώ ο Duro κάνει hook, δεν ψαρώνουνε και του βγάζουνε damage, του παίρνουν το flash. Εδώ. Οκ, ο Duro δεν έχει aftershock, οπότε χάνει σχεδόν όλο το HP. Ο Canyon δεν μπορεί να σκοτώσει και ο Chovy φεύγει από τη λάθος πλευρά όσο η ομάδα δεν μπορεί να βαρέσει. Και η Ruler, ρε φίλε, πετυχαίνει μερικά Qs, αλλά είναι level 5 Ezreal. Τι μπορούσε να κάνει εδώ, πώς μπορούσε να το κερδίσει αυτό η Genji? Παιδιά, ήταν όλο υπολογισμένο γιατί ο Ruler pre-kill. Oh, Nandao! Hello, Gaben. And it's moments like these that you have to wonder,
how nervous is Gen G feeling? Because the pressure is going to be mounting. Something goes bad in game. Παιδιά, ήταν όλο υπολογισμένο για να βγει μπροστά ο Ruler. I found it. So high for this team, and rightfully so, but Τώρα το Κιγιάνα με 700 gold πλεονέκτημα και πολύ φθηνό Profane Hydra. Το σταματάς. Δεν θα σε κάνει push. Ο Πίτερ εδώ πεθαίνει. Canyon 0 damage. Πήρε σαν down ο Ruler. Πήρε double ο Ruler. Πήρε 900 gold ο Ruler, μάγκες. Πήρε σχεδόν 900 gold ο Ruler. Ο Canyon κάνει 0 damage, οκ, ζορίζεται με την αγελάδα. Παίζει ξύλο μαζί της, αλλά εδώ φταίει ο Πίτερ. Ο Πίτερ έκανε overstep, ήταν dead κάθε φορά του play και μετά επειδή ήταν dead, Baiter και η Γιάννα δεν μπει μέσα. Ναι, η Γιάννα σκότωσε. Αλλά δεν είχε σημασία. Σκοτώνεις τον 0-2 τώρα Ντούρο και δίνεις double kill στον Ruler. Δεν μπορούσαν να το παίξουν αλλιώς, ρε. Αν εδώ η Κιγιάνα δεν έμπαινε, θα πέθανε μόνο ο Alistar και μπορεί στο τέλος το να πεθάνει μόνο ο Alistar να ήταν το play. Να το πω έτσι. Θυσίασέ τον, κράτα το shutdown που έχει η Κιγιάνα σου, μην το δώσεις. Ο Βάρος θα φαρμάρει αυτά. Ωραία, Ruler, τι να σε δούμε. Οκ, δεν είναι 3 kills αυτά. Αυτά είναι 4-5 kills με τα shutdowns που πήρε. Είδαμε. Αλλά δεν ξέρουν ότι ο άλλος είναι μέσα στα Raptors. Easy counter jungle, easy. Οκ, πολύ μπροστά ο Kaz. Δείτε items. Και ο Kin ακόμα δεν έχει item. Ο Kin χωρίς αντικείμενο δεν μπορεί να παίξει ακόμα τα trades. Βέβαια και ο Perfect θέλει το Titanic Hydra. Αλλά όλο το value του είναι topside. Η Gen Z δεν μπορεί να παίξει fights χωρίς τον Ezreal και βλέπουμε ότι ο Chovy ήδη δυσκολεύεται. Το matchup που επέλεξε 10 CS lead το έχει ο BDD. Αλλά ο Chovy δεν νομίζω ότι είναι κοντά σε αντικείμενο μέχρι να το βγάλει. Ruler having his Triforce, those are the two strongest members on the Rift right now. And Ruler on this Ezreal is not the one you wanted to have all the gold here, as he is going to be tough to take. Έβγαλε Trinity, But is missing combat summoner. Εντάξει, να πούμε ότι με το κόμπ που έχουν οι άλλοι, τον πικάρουν τον Ruler. Δώσε 3 flash πάνω του, φίλε, και να πεθάνει. Και μετά έχεις 3 melee picks, 3 μπουριά, αλλά και η ομάδα σου μπορεί να παίξει γύρω από τα μπουριά αν χρειαστεί. Είναι ο Kaz overachieve. Ο Kaz είναι από τους καλούς junglers. Εδώ θα φάει chain CC. Προσπαθεί να πάρει phase, θα ξεφύγει. Τώρα χωρίς πλάκα μπορεί να ξεφύγει από αυτό! Έφαγε chains, combo Alistar, root από το Rise, σφαίρες, βέλη. Και μετά φεύγει, αν είναι δυνατόν. Ήτανε πολύ close, μία φάπα ήθελε. Ωραία, η Gen Z πριν 5 λεπτά στο ίδιο σημείο μπορεί να χάσαν το game. Η Gen Z μετά από 5 λεπτά στο ίδιο σημείο τώρα να παίξουν πάλι το flip. Οκ. Νιώθουν καλά. Όταν ο Ezreal σου έχει τα kills, έχει Trinity Force και μπορεί να στακάρει και το passive πριν ξεκινήσει το fight, νιώθεις πάρα πολύ καλά και με το True Shot barrage να πετυχαίνει, καταλαβαίνεις πως εδώ η Gen Z θα πάρουν τον πόντο για τα objectives. Άρα μετά κοιτάμε ποια ομάδα μπορεί να πάρει τον Δράκο και με 3 voids στη Gen Z είναι η ομάδα που θέλουμε να δούμε πώς θα τα χειριστεί, αλλά έχουν χάσει plates. Έχουν χάσει 2 plates στο mid, έχουν χάσει 2 plates στο bot και έτσι πως το βλέπω έχουν πάρει μόλις 1. Αν έκανες μια ομάδα με τους καλύτερους σε κάθε lane, ποιοι θα ήταν αυτοί? Kin, Kanavi, Tarzan, Chovy, Ruler, Keria. Dream team. Κανονικά δεν είναι να κερδίζουμε ένα damage dealer. Δεν είναι ότι είναι ένας damage dealer. Είναι Ezreal. Αν ο damage dealer ήταν hyper carry, θα έλεγα ok. Αλλά είναι Ezreal. Δεν είναι καν hyper carry. Never Canyon, παιδιά, ο Kanavi είναι ο καλύτερος. Ο Kanavi είναι ο καλύτερος. Αν ο Kanavi έρθει Κορέα και παίξει σε καμιά Hanwha Live, θα τρίβετε τα μάτια σας.
Θα λέτε, ω πάρε, αυτός είναι απίστευτο, αυτός είναι insane. Ταρζάν Κανάβι, ρε φίλο, ο Ταρζάν έχει την καλή ομάδα. Δηλαδή φαντάσου να παίζεις τώρα με... Δεν λέω, τρολάρουν μερικές φορές, αλλά έχουμε δει ότι όταν τρολάρουν οι top, ο Κανάβι κουβαλάει. Το eSports χωρίς Κανάβι δεν παίζει. Είναι ο καταλήτης. Ο Ταρζάν είναι δεύτερος. Αλλά είπα και τους δύο, υπήρχε λόγος. Οκ, υπάρχει λόγος που είπα και Ταρζάν και Κανάβι. Γιατί για μένα αυτοί οι δύο junglers είναι καλύτεροι από Canyon και Owner. Πιο σταθεροί. Can't sing this guy's praises enough. He really has been so incredible. Can do anything that Gen G asks of him, regardless of the Λοιπόν, η διαφορά ακόμα είναι στους KT. Για λίγο, με το top side και το jungle mid να προηγείται, ο Kaz συνεχίζει να βγάζει τα lethality items του. Ο Κάρον έχει ψηλότερο ταβάνι από τον Κανάβι, δεν το έλεγα. Παιδιά, υπάρχει λόγος όπου ο Κανάβι είχε παίξει στην εθνική Κορέας και είναι αυτός που δεν χρειάζεται να πάει στρατό, έτσι. Καταλαβαίνω ότι ο Canyon δεν ήταν στην καλύτερη χρονιά του τότε, αλλά ο Κανάβι ήταν αυτός που έκανε represent. Kept his form throughout all those years until there was a core around and that could actually support him. Obviously starting with that breakout year in 2023 KT. I mean, even beyond that, it's just hard to look good on a bad team, right? Like it's so hard to even have people pay attention to you because League is such a team game and when other lanes are losing the map, στην Ασία υπάρχουν. You know, especially on a pretty team dependent role like top lane. So it is just so impressive to see how resilient he has been throughout his career, and I love to see players like that really getting their due, really getting their Κανάβι Κορεάτες, ναι, και ο Κανάβι και ο Ταρζάν είναι Κορεάτες. Αυτό το matchup δεν θέλω να το βλέπω. Οκ, χαίρομαι πάρα πολύ που πήρανε Rek'Sai γιατί δεν θέλω να ξαναδώ Rek'Sai. Είναι πραγματικά το πιο disgusting pick, τουλάχιστον ο Κασάντε, άντε πες ότι τρεϊντάρει. Μπορεί να δεις μερικά fancy plays. Στο Rek'Sai δεν βλέπεις τίποτα. Το pick είναι πραγματικά unfun να το βλέπεις. Οι Gen G θα παίξουν και άλλο objective series, back to back to back για τέταρτο. Τους πρεσάρουνε, εδώ θα πάρουν την ulti του Alistar και μετά θα κάνουν disengage. Αλλά ο Alistar μπαίνει μέσα, δεν δίνει χρόνο. Έχουν πιάσει τον Chovy, αλλά είναι πάρα πολύ tanky και δεν μπορείς να κάνεις overextend. Και ο Canyon πετάει το ulti του νομίζω λίγο κατά λάθος χωρίς να κάνει Μπαίνει μέσα η ρούλα. Σκοτώνει η αγελάδα. Και μετά το hook πετυχαίνει. Ο Duro μπορεί να κάνει καλό κόμπο εδώ. Διπλή αγκαλιά μπαίνει μέσα ο Canyon. Τρώει τον dog down. Και μετά ο Kaz είναι μόνος του στο side. Τρέχει να σωθεί, αλλά η ρούλα δεν τον αφήνει. Και ο Ace θα πάρει triple. Και να πως παίζει Gen G αυτό το draft. Είναι insane, ρε φίλε. Αυτό το draft. Βλέπετε πόσες φορές βγήκαν και παίξαν το fight. Θα χάσουν tower και επειδή χάνουν tower χάνουν τις μπότες. Να το πούμε και αυτό. Ότι οι μπότες πηγαίνουν στους KT αλλά θα πάρουν objective για αυτό. Θα πάρουν το Herald. Μπαίνουνε. Και εδώ ο Peter ξέρει ότι πρέπει να κάνει engage. Γιατί αν δεν κάνει engage χάνουνε. Αλλά ο Chovy τρώει το combo. Υπάρχει redemption, δεν πεθαίνει. Και ο Ruler στακάρει. Okay, full στακαρισμένος Ruler. Είναι πάνω στον Peter. Παίρνει μέσα με το flash τον σκοτώνει. Και εδώ ο Duro, εντάξει, σμερφάρει με το hook γιατί μετά το combo του είναι clean. Βλέπετε κάνει knock από τα δύο carries. Αγκαλιά από τον Chovy και το fight έχει τελειώσει. Και όλα ξεκινάνε επειδή ο Peter πρέπει να κάνει ulti στο πρώτο hook. Και από εκεί και πέρα το fight ήδη φαίνεται περίεργο. Ο Ruler έχει 2 items, δεν είναι εδώ. Αλλά δεν είναι στακαρισμένο το δεύτερο. Το παίζεις αυτό, βάζουν το Herald για να δώσει ενέργεια μέσα στο fight και ο Canyon είναι στο pit.
Μπορεί να παίξει smite 50-50, αλλά δεν το πιάνει. Βρει μέσα η Αμπέσα, παίρνει το flash του BDD και ο Πίτερ τώρα χωρίς flash θα την πληρώσει. Με τον επόμενο στόχο να είναι ο Kaz. Μπορεί ο King να φέρεται low, αλλά θα ξεφύγει από το fight. Δεν υπάρχει κίνδυνος πάνω του. Και ξέρεις κάτι, αν πάρουν έναν δράκο για ένα kill, είναι καλά οι KT εδώ. Γλιτώνουν τη μεγάλη τιμωρία. Ο Ruler μπήκε μέσα στο fight, μπορεί να το παράκανε. Η ultimate από τον Kaz το στέλνει πάνω στον τοίχο και ο Ruler πέφτει κάτω. Shutdown στον Dog Dam, όσο κάνει πεθαίνει και αυτός. Ήθελες να πάρεις κι άλλα. Τελικά το fight βγαίνει τέλειο. Οι KT μαζεύουν τα kills. Η διαφορά στο AD carry πέφτει πολύ. Ήταν 2.500, 2.800 πρέπει να έχει φτάσει. Και μπαίνει μέσα η Ρούλα, λέει, oh, το kill. Oops. You dead. Ωραία, και αυτό το game γίνεται πάλι ενδιαφέρον. Οκ, πάλι. If Geng G overstep, they'll pounce. It's just incredible. You know, you're going up against a team that I would say probably greater than 80% of people coming in thought were going to be the runaway favorite. Top 3 AD carry. Παιδιά, έχω πει ότι το 1-2 είναι καθαρό. Ruler, Viper και μετά όλοι είναι fakers στο AD. Εκτός από τον Hope. Θέλω ένα καλό μήνα. Έχουμε καλό μήνα, ρε, εσείς το ξέχασα αυτό. Οκ, έχουμε καλό μήνα. Μπορεί το buff της Geng G να τελειώνει το Νοέμβριο, το σκέφτηκε κανείς. Ότι έχουν πάρει συνδρομή μέχρι τον Νοέμβριο και μετά να τελειώνει. Exactly, just for the acceleration. And I've got to say, when you're an underdog, you can never play with fear. If a play fails, you have to just go right back at them. Play towards the strengths of your composition. And I think that's something that KT has done beautifully through these two games. They're not just saying, all right, it went bad, let's just try to scale, we'll sit back. They're going to pounce on every single opportunity that Geng G give them. And KT couldn't be bigger underdog. Ρε, ο Βάρος τώρα είναι relevant. We talked about the predictions earlier on today, but right on pace for my prediction. I don't know what you're talking about. Οκ, ο Βάρος είναι relevant. Everyone predicting that 3-0 for Geng G. A couple of 3-1s here or there. As they'll... I'm sorry, I know you were memeing. I know you were joking. Dead serious. Dead serious, okay. My honest prediction, 3-0. I don't know. I just don't know why you guys didn't see it. Hindsight is 2020, I've got to say. It's the Peter angle. Κοίτα, ο Ruler, αν ξανακάνει τέτοιο mistake όπως έκανε πριν, είναι τέλος, ρε. Δεν μπορείς να παίξεις στο fight αν ο Ezreal σου πεθάνει επειδή πήδηξε μέσα και να πάρει ένα kill. Γιατί ο Ez το 1-for-1 δεν συμφέρει ποτέ. Πρέπει να πάρει extra kills. Πρέπει να πάρει 2 τουλάχιστον, το ένα να είναι carry. Ο Ryze σκέλαρε το Roa. Οκ, ο Ryze έχει 2 items, στακαρισμένο το Phages, το Gold είναι πάλι even, 2 δράκοι για τους Geng G με 3 Voids. Οκ, άρα, αν οι Geng G πάρουν fight, το game γίνεται πιο εκρηκτικό. Αν οι KT πάρουν fight, έχουν το Gold lead και από εκεί και πέρα πρέπει να ματσάρουν πάλι στα objectives. Και για τώρα σπλιτάρουν το map. Βλέπετε το planers είναι στο bot lane, παίζουν το δικό τους ξύλο, αλλά έχουν teleports. Βλέπω και ο Perfect έχει σε λίγο teleport. Αλλά το καλύπτουνε, δεν θέλουν να χάσουν Atakan. For these couple games that you're playing, and the amount of pressure that he must be putting on these games, on himself in these moments, is just immense, because it doesn't matter what he did the rest of the year. If you don't win at Worlds, for Chovy, that's a failure. That's the level of player he is. He said it himself. It's not just about the win. It's about playing well alongside it. He put so much pressure on himself. Υπάρχει κάτι πιο αντιφάνω από Poke Pilvarus. Ρε φίλε, τουλάχιστον αυτό το πράγμα πεθαίνει. Το Rek'Sai δεν πεθαίνει. Έχει toxic trait punch, δεν build. What the fuck is this? Λοιπόν, έγινε μια συνέντευξη με τον Inspired. Οκ, και τον ρώτησαν πολλά πράγματα και είπε για τον Atakan. Και είπε ότι πιστεύει ότι ο Atakan και οι upgraded bots είναι το πιο broken πράγμα στο game. Δεν συμφωνώ απαραίτητα, αλλά έδωσε μερικά καλά points του τύπου ότι όταν οι ομάδες στην Κορέα μένουν πίσω, ο λόγος που ρασάρουνε Atakan είναι ότι αν είσαι πίσω,
δεν μπορείς ποτέ να παίξεις στο map. Okay, γιατί μία λάθος κίνηση στο map σημαίνει ότι χάνεις άτακαν και μετά χάνεις πίεση. Οπότε βλέπουμε πάρα πολλές ομάδες από την Κορέα να είναι πίσω στο game και να ξεκινάνε άτακαν, γιόλο. Okay, γιατί είναι ο μόνος τρόπος να παίξεις στο map. Να φορσάρεις αυτούς που κερδίζουν να έρθουν σε σένα. Εγώ ακόμα δεν πιστεύω ότι ο άτακαν είναι broken. Okay. Είναι δυνατό objective, αλλά τώρα broken. Το δυνατότερο! Άτακαν, δηλαδή θα έπαιρνα άτακαν και θα έφυνα soul. Ξέρω. Αλλά το ακούω. Λοιπόν, έχουμε fight. Ισιώνω. Ο Perfect είναι πάνω από τον τοίχο. Ο Canyon μπει μέσα στο pit, ενεργοποιεί το ultimate και μετά χάνει το smite. Ο BDD πιάνεται από τον King και φλασάρει από τον τοίχο, αλλά ο King θέλει να παίξει κι άλλο. Ενώ η Rula κάνει το flash, κάνει ultimate, δεν πετυχαίνει τίποτα τώρα. Πιάνεται με half HP στην πίσω πλευρά του fight. Μπορεί να πάρει kill στον Kaz, αλλά μετά πρέπει να κάνει kite γύρω από τον Perfect. Το Rexa είναι ακόμα full HP και από ό,τι φαίνεται χωρίς τον Ezreal το fight γίνεται πάρα πολύ δύσκολο. Ο Τσόβι μπαίνει μέσα με το Taunt, θέλει να πάρει αγκαλιά, μπορεί να πάρει το kill και τώρα είναι top vs top. Το Rexa είναι full HP. Και όταν λέω ότι το pick είναι shit, αυτό ακριβώς εννοώ, παιδιά, δεν τρώει damage. Ο Ezreal πιάνεται και ο King θέλει τόσο πολύ να φάει τον BDD, όπου φαίνει και το AD carry του μαζί. 4 για 4. Και μέσα από το replay θα δείτε ότι, ξεκινάνε τον Δράκο, το smite είναι 50-50. Η Κιγιάννα πολύ καλή σε αυτό, μπορεί να πάρει το smite. 2 δράκους για την ομάδα των KT. Και εδώ φλασάρει ο King, αλλά ο Ruler κάνει flash ulti, πάλι πιάνεται από τον knock-up. Και ενώ παίζει το fight, παίζει το fight, περνάει μερικά καλά shots. Φλασάρουν πάνω του και η Rek'Sai δεν γίνεται να την αποφύγεις. Τι κάνεις με αυτό το Rek'Sai, ποιο είναι το play? Ο Τσόβι βαρούσε τον Βάρους, ρε. Ο Τσόβι έπαιξε ξύλο με τον Βάρους. Αλλά πώς φεύγεις? Βάγκο. 7 χιλιάρικα, πού ρε? Πού έκανε 7 χιλιάρικα? Πού? Σας λέω μερικές φορές το damage graph είναι χαλασμένο. Θυμάμαι όταν είχαν δείξει ότι ο Dogdam έκανε 5 χιλιάρικα damage με Jhin και είδα το fight από την αρχή και είχε κάνει 2 auto attacks και 2 σφαίρες με το ulti. Αυτά τα πράγματα δεν κάνουν ποτέ 5 χιλιάρικα. Μετράει κάτι έξτρα και δεν ξέρω τι. Ή απλά ο Dogdam έχει χαρτώσει για να είναι παραπάνω. Τώρα ο Perfect παίζει καλύτερο ρεκ. Το πήρανε. Πολύ AFK εδώ. Πολύ AFK εδώ. Δεν μπορούσε να περπατήσει, δεν είχες vision, το καταλαβαίνω, αλλά σε πιάσανε στον ύπνο πραγματικά. Ulti Ambessa ήταν αυτό. Ήταν Ulti Ambessa, το έχασε. Παιδιά, το debuff του Atakan σε ρίχνει κυριολεκτικά 20-30 armor. 0 magic resist. Εγώ βλέπω τον Ezreal να μην κάνει τίποτα. Υπήρχε 3 Qs πάνω στη Rek'Sai και έτσι έκανε αυτό το damage. Αυτό το damage. Ρε, είναι insane series, τα game πάνε πάρα πολύ κοντά. Κάθεται ο Τσόβι για να τανκάρει. Και ο Ruler παίζει με teleport, δεν υπάρχει cleanse. Τρως ένα CC και μετά μπορεί να δεις τα πάντα σκοτεινά. Λίγο γκρι. Tower down. Το wave clear σου είναι πάρα πολύ μέτριο. Το ultimate και Γιάννα δεν πετυχαίνει τίποτα, αλλά το tower το έχασες έτσι και αλλιώς και πρέπει τώρα να κάνεις push εσύ για να πάρεις το tower πίσω. Τώρα που έχεις έρθει με το TP, τώρα που δεν έχει ultimate το αντίπαλό σου. But KT will take the tier 1 in mid. We'll see what Geng Vs do around these resets. Sometimes when a team finds a pick like that. Πάμε να παίξουμε Rek'Sai top μετά. Πάμε να κάνουμε gameplay με Rek'Sai top. KT are keeping Dogdam around to defend. And Dogdam sitting here with that Serpent's Fang, actually able to negate a lot of the shielding to come through for so many members on Geng V. For Duro, for Keen, for Chovy. We saw the damage he was able to output there as Geng V gonna start off this Baron. I think trying to flip it. KT off guard. KT does flip it. BDD's in the bot side does have the teleport and will use it immediately to come up here. Was on a λέτε να χάσουν το smite. Λέτε να μην παίξουν το smite. Πάλι Peter παίζει νωρίς το ulti του. Και αυτό κάθε φορά καταλήγει με την KT να χάνει το fight.
Ο Canyon μπαίνει μέσα πολύ overextended και περιμένουν να τελειώσει το Unbreakable που τώρα πέφτει κάτω και ο Alistar είναι target. Προσπαθούν να πρεσάρουν να πάρουν κάτι πίσω. This was an issue in that first game, going a little bit too far ahead of the rest of the team, loses his ulti, and he is not going to be punished for it, but we'll see if they can find anything. And we'll see if Genji's happy with that, because that was, to me, felt like they wanted to get cooldowns to play for Dragon, right? Because the moment that the teleports came through, they immediately backed off. Jovi still has his, so he can now be a sideline pressure point. Same for Keen. And this is going to be soul point for whichever team picks Είναι soul point και είναι regen soul point, έτσι. Σε φάση στη Rexy τώρα να χιλάρει τον πάτο της. Στην Ambesta να χιλάρει τον πάτο της. Είναι πολύ καλά τα soul. Για την Genji μπορεί να πω είναι καλύτερο λόγω του πόσο πιο beef είναι το combat μετά ο Peter πιάνεται, δεν έχει unbreakable, κάνει flash μακριά. Alistar μείον flash και ο Ezreal πετάει το ulti, μπορεί να πάρει το kill. Ruler είναι wake. Δημιουργεί το 5v4. Και τώρα η KT δεν μπορεί να παίξει ρε φίλε τον Δράκο με τίποτα, γιατί ο Peter περπάτησε χωρίς το ρο. YUA5 σερβιρισμένο. Εδώ δεν ξέρω, ο Ruler φαντάζεται να περάσει τον τοίχο. Αν περνούσε τον τοίχο και πέθανε θα ήταν ό,τι πιο αστείο. Κάζ, όλα είναι στα χέρια σου, λεβέντη μου. Όλα είναι στα χέρια σου. Το Fighter 5v4. Η Genji θέλει να κάνει turn και είναι ξεκάθαρο. Αλλά δεν έχουν ζωνάρει τον Κάζ. Που σημαίνει ότι όσο πιο low ρίχνουν τον Baron, τόσο πιο εύκολα ο Κάζ μπορεί να μπει μέσα και να πάρει το objective. Το turn γίνεται πάνω στον Perfect, το που φλασάρει μακριά και ο Canyon υποφέρει, αλλά ο Κάζ μπαίνει μέσα στο pit. Το smite! Το παίρνει ο Canyon, το κλάτσαρε! Oh my god, πήγε να κάνει ο Κάζ το play του game. Perfect μπαίνει μέσα. Ultimate Galio φαίνεται πάρα πολύ καλό. Σηκώνει μόνο έναν στον αέρα βέβαια και μετά ο Perfect ακολουθεί για να σκοτώσει τον Keen. Αλλά ο Ezreal είναι πάνω του. Είναι στακαρισμένος. Μπορεί να κάνει λίγο damage αλλά το κάνει συνεχόμενα και θα πάρει ένα ακόμα kill. Ο Τσόβι έκανε zone την υπόλοιπη ομάδα και η Ultimate του Rise θα σώσει δύο. Παιδιά, ο Kaz πήγε να κάνει το play του παιχνιδιού. Δεν ξέρω πώς πήρε το smite. Δεν ξέρω πώς ο Canyon πήρε το smite. Θέλω να το δω πάλι. Θέλω να το δω πάλι. Γιατί ο Canyon βγαίνει, είναι super low. Δείτε, εδώ. Και ο Kaz λέει μπαίνω. 3 χιλιάρικα. Φλασάρει. Τα κάνει όλα. Και τον αφήνει 1,4. Παιδιά, δεν είχε 200 damage να σκοτώσει τον Baron. 200 damage. Ο Τσόβι έκανε τρελό zone και τώρα. Ο Τσόβι έκανε τρελό frontline και τώρα. 200 damage. Κοίτα, και το προηγούμενο game είχε φτάσει να είναι σε αυτό το σημείο. Οκ. Είχαν σε αυτό το σημείο. Αλλά είδαμε όλοι πως τελείωσε. Τώρα, ο Ruler έχει 4 items. Αλλά παίζουν πάλι Ezreal, παίζουν low damage comp. Πάνε back, πάρουν inhib. Θέλουν GA και στον Xin Zhao και από ό,τι φαίνεται είναι... Α, έχουν GA στον Xin Zhao, παιδιά. Έχουν 2 GAs και ένα Zonias. Οκ, το πώς θα παίξουν γύρω από τα timers, τα cooldowns τους είναι απίστευτο. Γιατί πρέπει να καταλάβετε ότι εκτός από τα revives και από ό,τι δίνουνε, αυτά τα items δίνουν χρόνο να επιστρέψουν τα cooldowns σου. Και στην αρχή του game είπαμε ότι η Genji θέλει να παίξει με τα μικρά cooldowns που έχει για να βγαίνει από το fight και να βγάζει damage. Ο Dogdom 4 αντικείμενα, το πούμε και αυτό, ενώ είναι 2.600 gold πίσω. Έχει 4 αντικείμενα. Αυτό δείχνει ότι ο Ruler είναι υπερβολικά fed και ότι ο άλλος έχει πιο φθηνό build εννοείται, αλλά δεν είναι ότι ο Varus είναι πίσω. Ο Varus είναι μια χαρά fed, ο Varus μπορεί να κάνει damage. Oh, disgusting. Γιατί κανείς δεν παίζει Thresh, γιατί ο Thresh είναι λίγο χάλια. At least a good amount of damage, but it does look like KT have been able to hold off on most of this
Παιδιά, ο Thresh δεν είναι tank, δεν είναι engage, δεν είναι enchanter και αυτή τη στιγμή δεν είναι δυνατός. Οπότε όταν έχεις κρίση ταυτότητας, είναι δύσκολο να παιχτείς σταθερά σε ένα game. Okay, πολύ δύσκολο. How they're playing in this space, taking that over, sweeping out wards. Yeah, the Baron's gone, but you know that KT had been locked up in their base for so long that they haven't been able to Varus get on the map upgrade and botes, reclaim vision. Kiyana και Rek'Sai upgrade. Όλοι έχουν upgrade botes. Oh, nice. Αν τον σκοτώσουν είναι cooked και το παίρνει ο Ezreal. Αυτές οι ωραίες γωνίες που βρίσκουν οι Gen G για να παίξουν fights πραγματικά ανοίγουν το game, γιατί τώρα χωρίς Kiyana πώς κάνεις engage και κάνεις damage. Okay, πώς σκοτώνεις γρήγορα. Η Kiyana είναι το CC σου, το extra, το burst σου. Παίζουν πολύ πιο υπομονετικά. Okay, οι Gen G παίζουν με πολύ παραπάνω υπομονή από ό,τι παίζανε πριν. Πώς παίρνεις την απόφαση να έχεις παρατσούκλι νερό? Όταν είχα πάει σε μια ομάδα και παίζαμε σε net, διψούσα πάρα πολύ και φώναζα να μου φέρουν νερό. Και δεν μου έφερναν και φώναζα επί μία ώρα να μου φέρουν νερό. Οπότε μου κόλλησε μετά και όλοι με φώναζαν έτσι. Και δεν μου έφεραν και νερό από πάνω. Φαντάσου. Ήπια Red Bull. Αλλά κερδίσαμε το τουρνουά, οπότε είναι good shit. Or you just don't have much of a chance. And you already highlighted as though I'm looking at 1GA, 2GA, Stopwatch, Mercurial Scimitar, and then I guess Nautilus, you know, that Kill Red could Bull. work. Yeah, you could kill Redemption Locket. Redemption Locket's pretty hard to get through. It doesn't even have flash right now. Σε πόσο έχουμε μπλέξει, ένα λεπτό. Ocean with an Ocean Soul. I think that gives him like double power. Παιδιά, πώς πεθαίνει τώρα η ομάδα των Gen G με Ocean? It's going to be really difficult for KT to find a way back into this game, but we said that in game 1. And I will say, if you can hang on for these next 5 minutes here, you know, Τι Ελληνίδες θέλω νερό, true. Elder is the great equalizer. Exactly. And sometimes in a game like this, your best chance can just be, hey, just delay. Ρε, ο Ezreal με το ulti, τι σκάει. Το βλέπετε ότι ο Ezreal θα έχει πάλι 100.000 damage. Win that out, well, all of a sudden, Ocean Soul doesn't really mean nearly as much, but Gen G, again, just masterful in how they are controlling vision. They're just moving in, clearing out all these wards. They're making the approach. Κοίτα, πολλοί θα πείτε ότι το game είναι cooked, αλλά το game παίζεται ακόμα. Ότι items έχεις, ο Ryze σου είναι υπερβολικά fade, η Rexa σου είναι tank. Περιμένεις όμως ο Peter για να βρει τον Chovy. Ο Chovy δεν είναι το target. Δεν μπορείς να κάνεις blow όλα τα cooldowns σου στον Chovy. Ακόμα και να πέσει μετά ο Ruler έχει κάνει πάρα πολύ damage και ο Chovy φλασάρει μακριά με τον μπαίνει μέσα στο King και κάνει one shot, τον τρίποντο support. Τον ρεπάνω στον Dog Dump και τον κάνει one shot και αυτόν. Το Ambessa είναι λίγο unbalanced, θα πάρει το fight, φέρεται να είναι playable. Ο Cannon μπαίνει, κάνει knock-up, κάνει GA. Μπαίνει μέσα πάλι ο Duro που έρχεται από τους νεκρούς για να παίξει το fight δεύτερη φορά. Αλλά ο Kaz δεν μπορεί να φύγει από τα μανιακά χέρια του King. Αλλά ο Kaz μπορεί να φύγει από τα μανιακά χέρια του King, αλλά με low HP. Αλλά θέλουν Baron. Παιδιά, τι έκανε εδώ πέρα, ρε φίλε, το Ambessa. Το Ambessa μου κάνει ulti στο backline, σκοτώνει τον Ali. Ο Varus λέει κάνω flash, ζω, δεν ζει. Οκ, πεθαίνει. Καλό ήταν αυτό για τη Φλό. Ήταν καλό για τη Φλό. Αλλά ζώναρε στον jungler, απλά κάνεις focus στον Baron. Ό,τι άλλο και να κάνεις είναι λάθος. Ο Duro θέλει να κάνει stall, ο Baron είναι low, πέφτει κάτω, smite, 10 HP, έγραψε το κοντέρα, πάλι το παίρνει Genji. Ulti Ezreal, extra damage. Ο Kaz έχει μαγνήτη. Οκ, ήταν καλό fight, αλλά ρε φίλε, οι KT πέταξαν τα πάντα στον Chovy, τα πάντα. Και δεν είναι ρίσκι, γιατί εδώ όχι πετάνε μόνο το Alistar combo. Πετάνε το Varus ulti, το Kiyana ulti, χάρουνε 3 ultis πάνω στον Chovy. Άρα μετά, τον Kin πώς τον ελέγχεις? Τον Ezreal πώς τον πιάνεις χωρίς αυτά τα cooldowns? Αλλά low key, εντάξει, δεν πήρανε όλα. Πήρανε 3 kills, 2 kills. Από έναν κινέζικο το Kiyana. Ήταν καλό. To just crush through these fights. He's going to have a beeline straight towards Doctem. And Doctem, it's never a 1v1 you can win in a million years. 10-0 on the pick. This Ambessa
Λες Spicy, καλησπέρα. Μέρα. Η Ρούλα έχει καπάρει items. Καπάρει items, δεν μπορεί να βγάλει άλλα. Οκ. Όχι, θα δούμε πάλι Elder. Θα δούμε πάλι Elder. Last time it was a hero play from BDD. The Q-free follow-up by the rest of his team that got KT out of what felt like at that point a position that generally Geng wouldn't lose from as they are unrelenting. Εδώ χάσανε πριν, Στο ίδιο σημείο πριν δεν μπορούσαν να λήξουν το παιχνίδι. Tower κάτω. Το inhibitor στο bot είναι up. Οι Geng πρέπει να κάνουν repeat το να πάρουν τα inhibitors, αλλά και το mid lane είναι ένα target το οποίο πρέπει να πέσει. Πρέπει να ανοίξει στη βάση, παιδιά. Θα παίξουμε Elder. Το game δεν θα τελειώσει εδώ. Εκτός αν οι KT το στείλουν. Okay, αν οι KT το στείλουν, το game μπορεί να τελειώσει εδώ. Παίρνουν πάλι στον perfect. Tunnel για να πάει στο tower του είναι safe. Οκ, δεν το πετάνε ακόμα. Το στέλνουνε. Έχουν κάνει 3-man knock-up. Παιδιά, οι KT θέλουν να παίξουν το fight για να έχουν πάρει ένα kill. Μπορούν να πάρουν και δεύτερο πάνω στον King. Το GA όμως είναι active και ο Chovy περιμένει για να κάνει πύλο οποιονδήποτε πάει να πέσει. Έχουν πάρει 2, έχουν χάσει έναν, έχουν πάρει και inhibitor στο mid και τα μάτια τους είναι πάνω στο Nexus. Ο Chovy πηγαίνει back και κάνει teleport και τώρα παίρνει 3v4. Να λήξει εδώ, για ποιο λόγο οι KT fightαραν. Να μου πεις θέλουν να κάνουν τώρα τη μάχη και να μην πέσουν μετά αργά και βασανιστικά από τον Elder Draco. Το έχουμε δει πολλές φορές να γίνεται και τώρα το ένα tower είναι dead. Ο Dogdam προσπαθεί να κάνει poke, προσπαθεί να φέρει damage μέσα στο fight, αλλά τα minions μαζί με τη βοήθεια του Ezreal έχουν κάνει δουλίτσα. Ο Ruler δεν πεθαίνει, αντιθέτως μπορεί να πάει ευθεία. Παίρνει heal από το Sol και μετά ο Peter ψάχνει κόμμα, δεν μπορεί να το κάνει ούτε αυτό. Ο King είναι πίσω στην πλάτη σου και ο Dogdam έχει σπασμένη αυτή την πλάτη. Μπαίνει μέσα στο base για να χιλάρει, αλλά αυτό δεν μπορεί να σώσει το game. Και έτσι οι Geng Vs θα κάνουν 1-1 για να πάρουμε σειρά. Οκ. Σειρά στα χέρια μας. Wow. Start to finish felt like he was ahead. The team is creating space. Ruler and Keen to me were the real keys of this game. They really were. I liked it. Ωραίο game. Θα βλέπαμε GA και στον ότρος, λέει ο άλλος. Παιδιά, ο Ez αν δεν έκανε το ένα mistake που πήδηξε μέσα σαν Ταλιμπάν, ήταν καλύτερα. Λοιπόν, είναι κανείς που θέλει να ανοίξω τα giveaways. Οι top 4 είναι κορεάτικες, όχι, μία είναι κινέζικη. Η ευλογία της Κίνας είναι πάνω τους. Phenomenal for KT on a okay, paint me a picture if you're a Kiana and you get into this game and you get like 3 kills. You feel amazing. How do you feel and what happened? Λάμπριν, θα χάσεις 250 κάπα. Λοιπόν, chat, πάρτε μέρος στο giveaway. Έχουμε headset, έχουμε ακουστικά. Οκ, οπότε μπορείτε να μπείτε μέσα και να κάνετε do. Μήπως ρε φίλε, λέω μήπως κερδίσετε κάτι. Οκ, το Battle Pass το κληρώνουμε σήμερα. Οκ, σήμερα είναι η μέρα. Στο τέλος του stream ή του series, αν το series είναι μικρό, θα δούμε αν κανονικά το κληρώνουμε σήμερα το Battle Pass για έναν τυχερό και σήμερα και αύριο. Και το ακουστικό το κληρώνουμε τη Δευτέρα ή Τρίτη, αλλά Δευτέρα λογικά. Jungler style in him, you know, like he interacts with his lanes really well, like bringing out the Kianas in line with some of the other picks we've seen from him. Έχεις δύο ακουστικά, όχι Battle Pass. Τι λέτε ρε, όντως. Οχ. Σατ! I fucked up. Τώρα άνοιξα τον Battle Pass, chat. Περιμένετε, μπορώ να δώσω τους πόντους πίσω. Μπορώ να δώσω πίσω τους πόντους, μη chilling. Μπορώ.
at the very beginning is one of the critical parts. Let's roll through this. You see them going on to the Alistar here. Λάβατε και πήρατε μαλάκα πολλά άτομα ήδη. Then they kind of draw out that plus the Οκ, όσοι πήρατε βλέπετε τους πόντους σας να επιστρέφουν να πάρετε στο Battle Pass. Άρε Ρούλα, ήσουν MVP στο game. Αλλά ήταν ωραίο fight. Το melee comp της Genji πάντα δουλεύει. Το κάνουν πάντα να δουλεύει. Οκ, πραγματικά δεν ξέρω άλλη ομάδα. Ωραία, οι πόντοι δόθηκαν πίσω. Οι πόντοι δόθηκαν πίσω. Level 6, he had room on this Kiana, but against the Galio, the Nautilus, it's so impossible. He's in melee range of Ruler, and he is helpless in that fight, which just shows how confident Geng are in the comp that they put together. Yeah, and Cousin BDD thinking, oh, he's done this to us before. Τους σκέφτεσαι χθες. Η T1, παιδιά, αν θέλετε να βλέπετε, ξαναλέω στα socials. Ανεβάζω βίντεο, ανεβάζω stories, ανεβάζω τα πάντα. Οκ, όλα είναι εκεί σε ένα όμορφο σημείο για να ενημερώνεστε. Και στο μήτρα θα πάρεις και τα δύο. Με γεια ρε boy, με γεια. Insane, and also I want to point out the damage percentage. Actually, both ADs, I think, were at about 40% across this entire game. And if we look at this, what I was looking at for 2017 versus 2025, KT's looking to rewrite history. Yeah, and I mean, we pointed out how it's Geng now who are kind of in that Longzhu spot, despite the fact that it was Longzhu coming out 6-0 in groups. But then lost to Samsung and Ruler in that quarterfinals. Now, Cousin BDD looking for their revenge. They'll have to go back to the drawing board in the next game. And it's not the worst place to be in. It's a 1-1 because you did win that first game. I do think they still showed a lot of fight in the second one. And I feel like because of game one, perhaps Geng is conditioned and KT is conditioned that they can turn around even deficits in this game because they even did it in this game, Dracos, when they were behind. Well, and I do like this. Θα δείξει και με αύριο, παιδιά, αύριο και με Masters τελικό. Πρέπει να σκεφτώ αν έχουμε ενέργεια να κάνουμε stream όλη μέρα. Έτσι είναι stream όλη μέρα. And I have to say, coming into this series, myself and a lot of people were looking at the top lane matchup as maybe the most lopsided matchup. Έχουμε φαρμάρουμε views. Όλα για τα views. Όλα για το παιδί. That this is probably one of the most dangerous things for KT is going to be the top lane individual matchup. Keen is just so good. He can fit into any team comp that you want to execute on, and he definitely can carry. Yeah, I think some people might just look at the lane and then being like, yeah, but he didn't get like that far ahead or a million miles ahead in either games, but he's just really good at converting what he has into what the team needs into the team fights. Yeah, and in these team fights, you could tell he had such great backline. Στην άλλη εκεί θα βλέπουμε να παίζει άνιμα. Τι είναι το άνιμα, ρε? Coming out of him, and then by contrast, it was so difficult for KT to get onto Ruler. Yeah, and I am excited to see what BDD and Cuz can cook up. I'm excited to see the depth of their champion pools. But I'm very okay. sorry. Whatever. We have to keep going. Okay, take the boot. But what I will say is I am very concerned for Perfect because in the top lane he plays Sion, he plays Rumble, he plays Renekton. Game 1 we lost 2 of those. The Rek'Sai didn't look good. I don't know where he goes. Ισχύει ο Perfect θα με το Champion Pool. Στο επόμενο game Cassante Praio. Okay, full Cassante Praio. Want to bring us to match point first because right now Geng strike back with their eye on the grand final. Ναι, αυτό με την ίδια μέρα δεν ξέρω ρε φίλε, γιατί επίτηδες το βάλαν την ίδια μέρα. Θέλω να το καταλάβετε αυτό. Πώς το λένε? Το EMEA Masters είναι σε break εδώ και πάρα πολύ καιρό. Θα μπορούσε να παίξει σε μέρα που δεν έχει παγκόσμιο. Το Intaran λίγο. Καλύτερο κλιπ. Τα φαρμάρουμε αυτά! Τσάτ, παίξτε ξύλο! Would you sacrifice it all? Δεν είδες πως θα παίξει το opening ceremony του τελικού. Δεν ξέρω τι είναι άνιμα.
hand-painting everything in the map itself is a lot of effort, and not to mention there's gameplay clarity. And can we just talk about how even though it's winter in the northern hemisphere, in the southern hemisphere it's summer? And isn't that where Medler's from? He's from New Zealand, right? So I don't know if we're gonna be able to pull it off. Παιδιά, να πούμε κιόλας ότι με το που θα μπει το Winter Map, η Riot θα ξεκινήσει ένα event. Σε αυτό το event θα πάρω μέρος σαν streamer και θα είναι event με streamers, αλλά δεν θα παίζουμε μεταξύ μας. Πρακτικά θα έχουμε challenges. Θα μπορείς να μπεις στο site της Riot, να κάνεις sign up από το link που θα σου στείλω. Μπαίνεις μέσα στην ομάδα και απλά τι κάνουμε εκεί? Παίζουμε solo queue, παίζουμε normals, παίζουμε arams και κάνεις τα challenges που σου λέει το site. Δηλαδή θα σου πει παίξε ένα game με Diana και πάρε 2 kills. Ή παίξε ένα game μόνο αυτό ή πάρε 5 kills σήμερα. Και αν τα πηγαίνουμε καλά στα challenges, κερδίζουμε δώρα σαν stream. Αν τα πηγαίνεις εσύ καλά και εμείς να μην κερδίσουμε, κερδίζεις εσύ δώρα. Τα δώρα είναι κάψουλες, skins, merch, λεφτά για merch, κάτι οθόνες έχει για PC, έχει διάφορα πράγματα. Και αυτό ξεκινάει μέσα στο Νοέμβριο, γι' αυτό για όποιον θέλει να μπει στο Discord και όταν έχω παραπάνω πληροφορίες, θα ανεβάσω το link εκεί για να κάνετε sign up. Γιατί ειδικά αν τα πάμε καλά σαν stream, θα κερδίσουμε πάρα πολλά δώρα, θα κάνουμε πάρα πολλά giveaways, αλλά στο τέλος ξαναλέω, είναι και το ατομικό performance σας που αν τα πάτε καλά μόνοι σας, θα πάρετε δώρα για τον εαυτό σας. Not bad. Οπότε κάντε join, γιατί θα είναι fun. Και στο τέλος μπορεί να βγούμε ρε φίλε πρώτοι σαν Έλληνες. Γιατί θα είναι ο καθένας από τη χώρα του. Αυτό το giveaways είναι rigged. Ισχύει, θα κερδίσει ο Trolled. Wings. He's smurfing! Αυτό λέγεται clutch. Αυτό λέγεται clutch factor. Πάντως chat, για όποιον θέλει να κάνει sub στο stream μπορεί να κάνει sub. Βοηθάει πάρα πολύ τα COSTREAMs που κάνουμε. Παίρνει emotes, badges, γυρνάς πίσω το stream και στο Twitch αν θέλεις. Είναι πάρα πολύ βολικό, οπότε για όποιον απολαμβάνει το content και σκεφτείτε τι άλλο μπορεί να κάνει για να βοηθήσει είναι αυτό. Αρνείται να πέσει. Space Cadet στα 20 kills παίρνεις μία φριτέζα δώρο. Που πρέπει να πεθάνουν αυτοί που είναι μέσα και να μπουν οι άλλοι. Αλλά αυτοί που είναι μέσα είναι νουμπάδες λίγο. 15 kills. Trolled! Τον έχεις! Μπλοκάρει με το ξυφολόχι του. Πα! Τον πήρε. 16 kills. Welcome back to Worlds 2025. We're in our first semi-final. We are currently one apiece between Geng Vs and KT. Πρέπει να το κλείσω ρε φίλε, αλλά θέλω να δω αν πεθάνει ο Space Cadet. Παιδιά, δεν πατάτε το βαστικό emote. Πατάτε το βαστικό emote και το emote που θέλετε δίπλα. Πέθανε. Chat, he's dead. Και κάνουμε emote swap για να το λίβα τράχια. Αλλά θα δούμε draft τώρα. Αλλά θα δούμε draft τώρα. Very problematic in both games. Even in this Scion game, Perfect got pretty far behind in the laning phase. Yes, πώς να πάει η T1 με top αύριο, αφού κέρδισε την AEL, φαβορή είναι η T1. Μπαίνει σαν φαβορή μέσα με την top esports. 3-1! Εγώ τρώω 5 games, ξέρω ότι είμαι fan των 5 games. Παραλίγο Space Cadet κέρδισε ταξίδι στο Ντουμπάι. Ήταν τα πρώτα δύο Turbo Bangers. Turbo Bangers, η Geng Z έπαιξε κλασικό Geng Z Draft Game 2 και έβαλε την KT στην θέση του συνοδηγού για το δεύτερο παιχνίδι. Αλλά στο πρώτο, παρότι κέρδιζε η Geng Z, από τις λίγες φορές όπου η αντίπαλη ομάδα μπορεί να κάνει comeback και να φέρει το game στα ίσα της, τους σκότωσαν μια φορά, μετά πήραν τα objectives, πήραν Elder και το τελείωσαν. Τις βάζεις φαβορί. Εδώ είναι η Geng Z, αύριο είναι η T1 και στο τελικό είναι πάλι η Geng Z. Αλλά θα δούμε! Δεν τελείωσε τίποτα!
Ο Τσόβι φίλε δεν έχει παίξει τα matchups. Ο Τσόβι κυριολεκτικά έχει παίξει Γκάλιο. Οκ. Και... Wait, πρώτο game τι έπαιξε ο Τσόβι? Τα Λίγια. Έχει παίξει setup picks. Ωραία, και εδώ είναι η ερώτηση των mid laners. Ο Trundle έχει μείνει open, αλλά το Trundle μερικές φορές βολεύει την ομάδα που είναι στο red side. Ωραία, boys. Πηγαίνουμε τώρα στο Azir Orianna trade. Για τον παίζετε Swain, δεν βλέπουν οι pros τα matchup. Υπάρχουν κάποια matchups που παίζετε, υπάρχουν κάποιες γωνίες που παίζετε. No ban on Azir or Orianna yet, so at least one of them is going to go through, and I think if one of them is going to go through on red side, you're not going to ban the other because you want to go for a trade. Περνάνε και τα δύο. Και εδώ ο BDD θέλει, ξέρουμε ότι θέλει Azir, αλλά η Orianna είναι πιο δυνατή. Η Ori είναι πιο δυνατή, αλλά μετά δεν είσαι Azir στον Chovy. Azir BDD, παιδιά. Azir BDD. Έχουν μείνει πολλά top tier picks open. Κοίτα, εδώ δεν ξέρω αν πικάρεις καν την Orianna από τώρα. Okay, αν έχεις κάποια high priority picks, δηλαδή αν νιώθεις ότι ο Cassante είναι όντως πολύ ψηλά στο tier list σε αυτό το game, μπορείς να πάρεις Cassante τώρα. Τι φοβάσαι, το Renekton? Φοβάσαι ότι θα πάρει Renekton ο Perfect? Θα το παίρνουν σίγουρα, μωρέ, το παίρνουν σίγουρα στο τρίτο pick, αλλά... Το Poppy. Οκ. Poppy Azir, ωραίο κόμπο. Πρέπει να σκεφτούμε το red side, γιατί είναι καλό, γιατί έχει το counter pick, έχει τον τελευταίο λόγο πριν τα bans και τον τελευταίο λόγο όλου του draft. Άρα μπορεί να πάρει κάτι που ταιριάζει με το Poppy να γίνεται να το. Βλέπετε, να το Cassante, γι' αυτό έλεγα αν θέλει να το πάρει ο King πιο πριν. Γιατί το Cassante είναι πράιο. Και φοβόταν το Renekton, γιατί αν φοβόταν το Renekton, θα πάρει αυτός Renekton, θα πάρει αυτός Yorick. Αλλά low key αν πάρει Yorick και παίξει side εναντίον Cassante Poppy δεν έχει πάρα πολύ μεγάλα threats όταν βγάλει items. Γνωρίζοντας τον King όμως δεν θέλει να πάει κατευθείαν Yorick. Του δώσανε το pick του for free, εγώ θα πω. Okay, δηλαδή δώσανε pick στον Perfect for free, ενώ μπορούν να τον ζορίσουνε. Και χάσανε το καλύτερο pick του King. Θα ομολογήσω πως σήμερα έχω μερικά ερωτηματικά για τον draft των Gen Z και στα 3 games. Ξέρουμε πότε βγαίνει ο επόμενος Hall of Fame. Δεν έχω ιδέα. Φήμες λένε ότι μπορεί να είναι ο Caps, αν βάλουν παίκτες που είναι active. Αλλιώς μπορεί να είναι ο Deft. Δεν έχουν πάρει Sivir, μπανάρουν Zeri. Παιδιά, όχι, τώρα χωρίς πλάκα. Δεν με ενθουσιάζει το draft των Gen Z. Καθόλου. Τι γίνεται? Ήμουν αλάτρης. I always do have worries about Sivir into Azir simply because it does scale really well, but you're so heavily outranged that it can be difficult in these fights to actually step up and be able to play them effectively. Blitz as a ban is really interesting. Like, Blitz δεν έχεις Cassante, Poppy, Azir. Μπράβο. Κοίτα, εγώ βλέπω ότι δεν φοβούνται τον Νοκ και βγάζει νόημα να μην φοβούνται τον Νοκ, γιατί έχουν πολύ... Μπορούν να τον μπανάρουνε, γιατί είναι και τους junglers που έχουν μείνει καλή viable, αλλά εγώ θα φοβόμουν παραπάνω την... Θα φοβόμουν την αφήρη. Really, out of nowhere, seemingly the guy that has been able to be actually one of the rocks for Gen G in a large part of summer when Kenya was underperforming. It was γιατί και τα δύο είναι καλά combos, αλλά οι άλλοι έχουν tanky comp. Και εδώ για να μην δείξουν jungler, πρέπει αναγκαστικά να δείξουν support blind. Δεν θα το έκανα. We have talked a lot. Keen's champion pool is deep. This man has been playing League of Legends for τι λέω ρε μαλάκα, a long time.
Κάτσε, έχουνε Πάνθεον, μάλλον, έχουνε Πάνθεον. Για κάποιο λόγο πίστευα ότι το Πάνθεον είναι top, ρε. Είχα σκαλώσει, για κάποιο λόγο πίστευα ότι το Πάνθεον είναι top. Κάτσε λίγο, Άτροξ. Και το GP μου άρεσε. Δεν ξέρω γιατί σκάλωσα έτσι. Έφαγα λίγο tunnel vision στα picks που έβλεπα, αλλά θα πάρουν Άτροξ. Το Άτροξ μέχρι τώρα θα πάει καλά στο παγκόσμιο. Οκ, είναι good pick. Let him dress up. That is true. Instead, the Aatrox will be locked in for Gen G, something we do commonly see into things like the Scion, things like the Cassante. Really scales up well as well. Έχασε, δεν έχει σημασία. Είπα ότι τα πάει καλά. Jinx. Jinx. Και δεν την λένε Hope. As. Τι είστε, ρε. As Lulu. Stellar performance, and there's the Lulu alongside her. Yeah, As so is Lulu. that Lulu? You know, I was thinking Enchanter once I saw that. Bro, οι KT μαγειρεύουνε. I actually think I like this Οι more KT μαγειρεύουν στο than draft. to be honest, because I was As gonna say, Lulu στο they're kinda Orianna light on Pantheon. engage, right? And so this Στέλνεις does give you a Pantheon bit support more και of παίρνεις a knock. primary go button. And when we look over what they have so Το far, ακούμε σε κάποιον κόσμο no one αυτό. that really wants to tank that arrow, Και μετά right? αμπιουζάρεις Like την As. anyone who gets hit, it could be pretty dangerous Δεν θα το for κάνουν, them. ρε φίλε, So, αλλά Leona, ξέρεις κάτι. does make a lot of sense. You know, Θα ήταν help them as insane. far as the primary engage. If you bring Pantheon down towards Θα ήταν that bot side, insane. you can look to try to Λοιπόν, prey on the Ashe as well as the Lulu, who can be ποιος quite κερδάει vulnerable. Game 3? That is kind of the push and pull KT. that you are having here. Gen G. But a lot of scaling over on the KT Για πάμε side. prediction. Πήρανε Really As strong Lulu front λοιπόν, to κάτι που back. έχουμε να δούμε πάρα πολύ Great καιρό. denial Η Lulu for που είδαμε engaged χθες ήταν tools disgusting, with both useless the πάρα πολύ body as πίσω well as και the τώρα rejection βλέπουμε of ότι the πάλι Azir, Gen Polyward, G Wild Growth and all έχουν these tools. engage με τη Λεώνα, με το Pantheon Ulti, με το Orianna Shockwave να ακολουθεί, αλλά οι KT έχουν πολύ καλό disengage, έχουν Lulu για disengage, έχουν Poppy που μπορεί να κάνει καλή δουλειά, Zir τείχος, έχουν τόσα πολλά κουμπιά, άρα όσο παίζουν το fight τρέχοντας προς τα πίσω και φέρνοντας τους Gen G πάνω τους, μπορούν να δημιουργήσουν χώρο για τον εαυτό τους. Αλλά αν πέσουν με την πλάτη κάπου σε έναν τοίχο και δεν μπορούν να καετάρουν άλλο, εκείνο που η Gen G απλά μπαίνει μέσα, σκοτώνει τα πάντα. Οκ, τα πάντα. Ruler and Duro, I think, going to struggle in this matchup. What are his decisions going to be like? Yeah, I mean, it's just always so hard, right? Because you can try to Δεν look at the ποντάρω draft τίποτα in σε αυτό το match. isolation, Ρε βάλε and then 10 you read the πόντους names ρε, and μην you're είσαι like, oh, τέτοιος. maybe the Gen G draft does win, right? Ενίσχυσε, You know, they're just ενίσχυσε. kind of that team that can execute on anything. But it is going to be an exciting one. I really like the risks I think that KT are taking. I think they took a couple good ones. Οι KT τουλάχιστον, οκ, βγάζουν πράγματα στο draft, ρε φίλε, βγάζουν ενδιαφέροντα πράγματα στο draft. Το κάνουν ωραίο το game. Είμαστε έτοιμοι. Σαν είμαστε έτοιμοι, ποιος κερδίσει. 2-1. The one who knocks, thanks to the follow. Όλος το περιμένει να λοκάρει Zoe. Το Taliban Comp δεν μπορεί να βγει ακόμα, ρε. Οκ, το Taliban Comp θα βγει μετά. Το Al-Qaeda Comp, συγγνώμη. Λοιπόν, αν κερδίσει KT, το series αποκτά τόσο πολύ ενδιαφέρον. Οκ, γιατί μετά είναι η Gen G που θέλει 2 games, είναι όπως χθες. Τώρα. Αν κερδίσει Gen G και το Orianna. Για αρχή, να πούμε ότι ο Τσόβι είναι πρώτη φορά όπου παίρνει καλό pick, ρε φίλε, παίρνει Orianna. Και μπορεί να κάνει παραπάνω. Είχε πολύ facilitator. Πριν το Orianna, εντάξει, ξέρουμε τι μπορεί να κάνει. Πόσο να πιέσει και στο lane. Έχουμε δει 2 games όπως το πρώτο BDD πεθαίνει. Ο Τσόβι πεθαίνει στο πρώτο, το BDD πεθαίνει στο δεύτερο. Level 4 gang. Αν πάρει Worlds ο BDD, βέβαια για τον ίδιο θα είναι δικαίωση. Αλλά γιατί εγώ να πρέπει να ζήσω με το γεγονός ότι ο Dogdam και ο Perfect είναι παγκόσμιοι πρωταθλητές. Στα giveaways. And no cleanses either, right? And as you already highlighted, not a lot of members that will be happy to tank this. And I mean, also look at all the priority they put for this level 1. Double wards in the side brushes here. Double wards, Lulu poke. Lulu παίζει με Airy. Οπότε έχουν βγάλει extra poke από εκεί. And look at the poke. I just don't think that Duro expected both of those side brushes to be warded out. This also weakens Duro's level 2, because he has to take the Eclipse at level 1, which means he doesn't have the Zenith Blade Shielded Daybreak stun combo. So he's now waiting for level 3 before he can really have an impact when he goes in. Yeah, when your health is low, you can't really... Πάντως απλά οι Gen G σήμερα αρνούνται να κάνουν swaps. Οκ, δεν κάνουν swaps καθόλου. Και τα bot lane matchups 2 στα 3 είναι unplayable. Caitlyn, Nico και τώρα As Lulu. As Lulu στο lane. Γιατί As έχει Jing, γιατί As έχει το Arrow.
Level 1, definitely going their way. It's not just that. It's that on the enemy team is what I think is probably the best diver that we got. Sivir might be a bit of a struggle if Rula can keep hold of his summoners, but with just barrier, we'll have to see if he can survive. Το Dogdam ισχύει, το πρώτο γράμμα στο όνομά του είναι μικρό. Είναι ιδιαίτερος. Και είναι ιδιαίτερο παιδί. Just try and not get traded at all, just so that they aren't really dive targets. Canyon obviously is also towards the bottom half of the map. We do see the coverage in the Tri-Brush ward there as well, so that Dogdam and Peter feel safe, just continuously looking for this shove, which will be maintained for now. Canyon actually also using a really interesting ward around his own blue buff. There's the threat when KT have this push. Πόσα CS θα μείνει πίσω ο Ruler. Στο πρώτο game, ότι ο Ruler έμεινε πίσω, τους πόνεσε αρκετά. Ο Canyon απλά πρέπει να τρέξει να πάει στο άλλο side. Έχει πάει ήδη στο άλλο side, γρήγορα. Τελευταία φορά που είδαμε στις δύο ομάδες, στο Game 5, ο Chovy έπαιζε TF και ο BDD έπαιζε Lissandra. Δεν ξέρω αν φτάσουμε σε αυτό το σημείο, αλλά χαίρομαι που το Azir μαζί με την Orianna έχουν φύγει εκτός, γιατί φεύγουν από τα bans. Γιατί τα bans σταματάνε να είναι στάνταρ. Τα bans μπορούν να γίνουν πολύ πιο πειραματικά. Να δοκιμάζουμε άλλα picks τα οποία μπορούν να δουλέψουν, μπορεί και όχι. Chovying, people can refer to as just getting all of the CS, never missing anything. He has interviews where it's just so funny. It's like, well, how do you have these incredible CS numbers? Like, well, just don't miss the minions. Αλλά είναι even στα CS. Ο BDD κάνει καλή δουλειά. Σε αυτό το matchup η Orianna μπορεί να παίξει πολύ μπροστά και να παίξει με τις φάπες κιόλας νωρίς. Αλλά ο BDD στο πρώτο recall έχει πάρει αντικείμενο και βλέπει ότι παίζει μπροστά. Μπράβο στον BDD, καλύτερο recall και έκανε δεύτερος recall και το gold που έδωσε ήταν 700 σε σχέση με το 400 που έδωσε ο Chovy. Ο Duro μπορεί να κάνει cover, αλλά αυτό το cover θα βγάλει και value. Οκ! Να πω, αυτό το cover δεν μπορεί να κάνει και πολλά, αλλά επειδή πετυχαίνει τα κουμπιά του, βγάζουν ένα καλό chunk πάνω στο BDD. Trying to serve me some evidence there, Medic. No, I just kept going. Αλλά περιμένουμε το πρώτο fight. It's LCK. You don't believe in curses? There were no curses. Well, I don't. I have had many a disagreement with my colleagues on that one. Oh, okay. So if KT win the series, Atlas will go bald. We agree? No. That's only very specific. I also feel like I can't do that. You know, he has to do that himself. Καλή δουλειά από τον Perfect. Μπορεί να είναι low, αλλά plate δεν έχει χάσει. CS είναι πάρα πολύ κοντά. Βέβαια, ο King τον έχει σπάσει και τον έχει μπαουλιάσει. Μπορεί να πάρει το plate πριν φύγει. Θες πάντως έκανες την καλύτερη μετάδοση. Θες και hype games, και σήμερα έχει hype games. Και σήμερα το series είναι πολύ πιο close από ό,τι περίμενα. Η ερώτηση είναι αν καταφέρει να πάρει άλλο ένα game KT. Γιατί το 3-1 το περιμέναμε. Το 3-1 για την Gen G το περιμέναμε, αλλά το επόμενο game για την KT θα ήταν ό,τι καλύτερο. Εδώ πέρα θέλει να γυρίσει ο Duro και να παίξει το fight γιατί ο Canyon είναι στο side. Αλλά έχει cleanse ο Dogdam και ο Kaz εννοείται πως δεν είναι χαζός, πάει να κάνει cover κατευθείαν. Θα χάσει κι άλλο Scuttle όμως, επειδή δεν έχει καθόλου bot lane prio. Βλέπουμε ότι πάλι οι Poppy είναι πάνω στο Scuttle με τη Lulu να δίνει prio. Ο Pantheon αναγκαστικά φεύγει, γιατί αν μείνει εδώ πέρα απλά χάνει χρόνο, δεν μπορεί να πάρει το camp. Και εδώ, αν πουσάρουν γρήγορα το wave, μπορούν να κάνουν και δράκο. Και ο Azir βλέπω ότι πουσάρει στο mid lane, έχει βάλει την Orianna κάτω από το tower. Άρα γιατί να μην κάνουν δράκο εδώ. Going to be using this bot lane prior to start the first rig, and getting early dragons has been really big deal in this series. It's been huge, right? You know, that march towards Soul, putting pressure on your opponents. Not only do they have the bot lane prio, BDD had first push in mid lane. Και ο Pantheon είναι πίσω στο XP. Καλή δουλειά στο early game. Πολύ καλή δουλειά στο early game. Έχεις total έλεγχο. Πουσάρεις waves. Ο Azir σου έχει βγει even από το lane σήμερα. Even από το lane, αυτό το matchup που είναι δύσκολο. Και θα πάρεις Draco. Και τώρα αυτό που σώσει την Gen G είναι ότι ο Pantheon φαρμάρει. Μπορεί να πάρει γρήγορα τα camps του και έχει level 6. Άρα μπορεί να βγει σε lane και να γκανκάρει όσο η Pop είναι εκτός. Αλλά σε ποιο lane θα βγεις να γκανκάρεις? Δεν έχεις κάποιο lane.
We will see if KT are able to continue that record going by taking the next one. See, now we're back in LCK territory, which is taking stats. Μπράβο, ρε BDD. Κοίτα, ο BDD ξέραμε ότι είναι τα λίγια Azir Merchant κάποτε. Και λέγαμε ότι αυτά τα δύο picks είναι τα καλύτερά του picks. Και λέγαμε, ο BDD θα μπορεί να παίξει στο Fearless Draft. Όπου υπάρχουν πάρα πολλά κενά, ρε φίλε. Και. Hey, πρέπει να αλλάξει picks αναγκαστικά. Kenyan is there, but this is Kasante. Maybe could get like a flash or something. Could be setting up for the grubs that are spawning now. Perfect will be a little bit annoyed with how this wave is set up. It's a 4v1 as είναι frozen για save και είπαμε ότι τα voids. Τώρα είναι πρώτοι εδώ. Έχουμε fight, μεγάλο fight. Εγώ βλέπω 10 άτομα πάνω, παιδιά. Βλέπω 10 νοματέους να έχουν μαζευτεί στα grabs και η Orianna να παίζει από το άλλο side. Μπαίνουν μέσα με το flash τώρα να κάνουν cover και one shot πάνω στο BDD. Το shockwave θα πέσει στον Peter, αυτός κάνει flash μακριά όσο ο ruler είναι μέσα σε όλους και πρέπει να φύγει από τον τοίχο φεύγοντας με το summoner του βέβαια. Η πίεση συνεχίζεται. Η As έχει κάνει άπειρα slows και μπορεί να πάρει το kill, αλλά όχι! Θα έρθει η ασπίδα. Και στο τέλος ο Perfect θα βγει μακριά με το flash. Πώς δεν πεθαίνει κανείς? Πώς ακριβώς δίνουν όλα τα κουμπιά και δεν πεθαίνει κανείς? Γιατί ο King ο Canyon δεν είναι Κασάντη και Zin Nida. Όχι ούτε καν. Bro, ο King μπορεί να παίξει τα πάντα, αυτό είναι καλύτερο στο planer. Μπαίνουνε πάνω στον BDD. Φεύγει ο BDD. Μπαίνουνε πάνω στο ruler. Φεύγει ο ruler. Μπαίνουνε πάνω στον Peter. Φλασάρει ο Peter. Μα λέγε stick fight τώρα αυτό. Οκ, αυτό το fight ήταν μέση. Ο ruler βρέθηκε μέσα στα χέρια του BDD και τον κάνει τείχο. Ούτε ο Ντούρο πέθανε ενώ έχει SAS. Okay, και εδώ η As. Το θέμα είναι ότι βάζει πάρα πολύ slow. Έπρεπε να σκοτώσει, αλλά φοβήθηκα φοβήθηκε να πάει πιο μπροστά για να μην φάει damage και να πέσει κάτω. Να ξαπλώσει. Ο Τσόβι καλά έκανε μωρέ, γιατί αν δεν φλάσταρε ο Πίτερ πέρανε γρήγορο kill. Οπότε εκεί πας για να πάρεις τα summoners, σε τάρεις. Γιατί στο τέλος της ημέρας. Να πούμε κιόλας ότι οι Gen G πήρανε 2 voids, πήρανε 2 voids, ok. Αλλά πήρανε πάρα πολλά summoners και μπορούν να παίξουν το επόμενο fight με έλλειψη summoners. Στην KT. Το fight ήταν καλό για αυτούς. Τώρα σε έχασες flash, ok, στη Sivir και στη Leona. Οι άλλοι δεν έχουν flash. Στην As, στον Azir, στον Cassante, στη Lulu. Θέλω να δω Pantheon ulti στο bot. Οκ, πραγματικά το Pantheon ulti στο bot, όχι στην As, στη Lulu. Είναι one tap. Ωραίος εδώ ο BDD. Το tower λίγο να προδώσει. Καλό timer. Οκ, το timer έγινε εδώ γιατί θα έχει ulti για το objective. Οκ, το κάνει τώρα, γιατί τώρα το game είναι νεκρό. Με αυτό το play δημιουργεί μία μικρή ευκαιρία για αυτόν, μήπως βγάλει παραπάνω damage. Arrow στο mid. Ουφ. Βλέπετε το Τσόβι παίζει πολύ πιο on the edge. Αλλά ο Τσόβι έχει flash και ο Τσόβι έχει βγει μπροστά στα CS. Με το play που είδαμε πριν. Θα κάνω το stream pause ένα δεκάλεπτο, εννοείται φίλε μου. Έφυγες. It does make so much of the follow macro easier. You can give up a dragon, get a herald, start opening up mid lane. And I think Orianna in particular is really reliant on that mid lane turret remaining standing because the moment that is gone. Ο Δράκος ρε, τώρα ο Δράκος είναι όλο το play. Ποια ομάδα θα καταφέρει να βγάλει το spike της εδώ, γιατί τα items που έχει Gen Z στο top side είναι καλύτερα. Ολόκληρο item πάνω στον King, ολόκληρο item στον Canyon. Η Poppy λογικά πηγαίνει back, θα το έχει και αυτή τώρα, έτσι θα έχει Sundered Sky. Βοηθάει αυτό, αλλά το setup στο objective φαίνεται να είναι λίγο... Πήγα να πω προς τη Genji, αλλά ο Pantheon κάνει ακόμα jungle clear. Ο Pantheon κάνει cosplay TL Nero και μαζεύει camps. Αλλά επειδή το support του φίλου είναι τόσο μπροστά στο rotate, θα βάλουν vision και μετά μπορεί να κλείσει και αυτός. Εγώ ξαναλέω, το play είναι ultimate πάνω στην Lulu. Οκ, αν είσαι ο Pantheon, το στέλνεις, bro, δεν το σκέφτεσαι καν. Γιατί να το σκεφτείς? What, τον έπιασε!
Τον έπιασε στο flash! Τον βρίσκει πάνω στο rotate! Εκεί που το support είναι κοντά, αλλά έρχεται και η Poppy από το jungle μέσα, τον βρίσκει με το τείχο, τον φέρνει στα χέρια της Poppy! Και είναι guarantee stun. Arrow. Το μπλοκάρει η Λεώνα που ήταν και αλλά δέχεται άπειρα slows. Το stun θα το αποφύγει με το flash και μετά μείον 2 flash για την Geng G εκεί που είχε πλεονέκτημα με τα flash. Ο Emperor της Shurima μπαίνει μέσα και απλά βρίσκει το τρελό pick, παιδιά, είναι δεύτερος δράκος και gold. Oh lord, oh lord. Oh. Το Lulu play που λέγαμε, το ultimate Lulu δεν είναι πολύ καλό, αλλά τώρα έχει flash. Οκ, το Summoner έχει επιστρέψει, έχουν περάσει 5 λεπτά από το fight γύρω από τα Voids. Περίπου. Και η Lulu μπορεί να φύγει μακριά, παρότι χάνει Summoners και ulti δεν πεθαίνει. Και εδώ βλέπουμε τον Chovy το flash πώς. Κοίτα, θα είμαι ειλικρινής. Ο τείχος δεν τον έπιασε. Solo! Solo bolo! Παίρνει μέσα ο Canyon. Θέλει να πάρει εκδίκηση και ο BDD φλασάρει μακριά, παιδιά. Ο Άστερ 2-0, ο Chovy 0-2. Θέλω να δω πώς. Πώς τον έφαγε χωρίς ulti. Έφαγε Arrow. Όχι, δεν είχε Arrow για να φάει. Πώς πέθανε. Αφού είχε Shockwave. Τι έκανε ο Chovy εδώ. And you're just going to get auto to death. I mean, he procced the phase rush. The phase rush, you cannot stand around like that. You need to be able to exit the fight. Play. BDD is looking to take this one over. Solo kill. Ο BDD ξύπνησε. Ο BDD είναι wide awake. Κοίτα, όντως ο τείχος πριν φάνηκε να μην πιάνει. Δεν ξέρω πώς έπιασε ο τείχος. Ήταν εκτός animation. Αυτό το solo kill έπιασε. Οκ, δεν έτυχε, πέτυχε. 600 gold μπροστά, ο BDD έχει παίξει τρελό series. Οκ, έχει παίξει τρελό. Θέλει να πάει τελικό, παιδιά. Ο BDD θέλει να πάει τελικό. Τίποτα λιγότερο. Πάει πάνω στο Chovy. Ο τείχος είναι καλός. Το Shock το βρει μέσα στο tower. Ο BDD δέχεται shots. Έρχομαι ακόμα tower στο dead. Και ο Chovy μπορεί να πάρει το kill, αλλά η ασπίδα δεν υπάρχει. Shutdown. Ο Chovy κλείνει τη διαφορά, παιδιά, ήταν worth. Ήταν worth για το shutdown. Νομίζω ότι απλά πήγαν να τον επιδείξουν πάλι, να τον αφήσουν πίσω. Και ήταν λίγο greedy. Okay, ήταν λίγο greedy. Γιατί μπήκε πολύ deep μέσα στο tower. Looking for the fight here around the Herald. Counter TP being used as Perfect's going to join the fight. Keen in the back of the pit. Ο Chovy κλείνει πολύ τη διαφορά στο mid που είχε ανέβει. Ο Kaz μπορεί να κάνει W. Ο Perfect παίζει ξύλο με τον Kin και ο Perfect κερδίζει. Όσο ο Dogdam κάνει άπειρη δοδίτσα στο backline με τα slows. Έχουν πάρει kill, έχουν πάρει Herald, έχουν πάρει και τα υπόλοιπα kills πάνω στο top side. 3 ολόκληρα για την KT. Το σκορ 6-1. Το σκορ είναι 6-1! Τι συμβαίνει? Πώς ακριβώς γίνεται αυτό? Θα φέρουμε γραβάτα. Θα γίνει το play. Bonk. Tokyo Drift. El Tokyo Drift. Δεν ξέρω τι βλέπουμε. Πώς καταλήγουμε σε αυτό το σημείο? Παιδιά, ο Kin δεν μπορεί να κάνει τίποτα στο fight, να τον δείτε. Πώς εδώ πιάνεται. Και ο Perfect κρατάει 2 άτομα και μετά σπερφάρει τον Kin στο backline και να πάρει το solo kill. Και το flash. Ο Kin χάρασε και flash για να πεθάνει. Οπότε μετά μπαίνουν μέσα οι As, κάνει πέρμα slow, σε αυτό το As δουλεύει. Oi, oi, oi. Ισομοιρασμένες διαφορές τώρα πάλι. 3,5 χιλιάρικα, Herald, μπότες, δράκι. Τα έχουν όλα. Ρε, ο Pantheon δεν ρωτάρει ισχύει, αλλά η Gen G φαίνονται χαμένοι. Είναι από αυτά τα games που φαίνονται πάρα πολύ χαμένοι, γιατί στο map δεν είναι εκεί που πρέπει. Τα fights είναι super περίεργα. Να το πούμε και αυτό, super περίεργα.
Flash, stun. Τον έχουν κάνει knock-up, δεν μπορεί να κουνηθεί, παιδιά. Ο Ruler έφαγε Chain CC. Το Chain CC των θεών. Τι πράγμα, ο Ντούρο κάνει flash να φύγει μακριά. Και πού έφυγε, τι. Έφαγε knock-up. Έφαγε stun, knock-up, Azir. Ruler, μπορεί να πρέπει να παίξεις cleanse. Οκ, μπορεί να πρέπει να παίξεις cleanse. What? Είναι απίστευτο. Είναι απίστευτο. Κι όμως αληθινό. They're fully in control. 4K lead, soul point. This will put them to match point against Gen G. Το soul είναι καλό. Για Poppy Cassandra μπορώ να πω ότι είναι εξαιρετικό, όχι απλά καλό. Μία ulti. Έχει flash ο Dog Down, μπορεί να φύγει. Δεν το κάνει. Shutdown στον Chovy, 500 gold. Εντάξει, δεν είναι το τέλος του κόσμου. Οκ, δεν είναι το τέλος του κόσμου. Είχε flash ο Dog Down, αλλά δεν το έκανε από τον τύχο. Φοβήθηκε ότι θα πεθάνει έτσι κι αλλιώς αν πάει ο Pantheon πάνω του. Οπότε λέει: κάνω flash. Ας πεθάνω εδώ, ρε παιδί μου, δεν πειράζει. Οκ, ας πέσω κάτω εδώ. But for me, it's much more about how they look, the hesitancy in team fight. You can see the doubt creep. Μα το Azir σκυλάρει, το Azir είπαμε ότι δεν πρέπει να είναι τόσο μπροστά σε αυτό το matchup. Το ότι μπορεί να είναι τόσο μπροστά από τώρα. Σημαίνει πολύ καλά πράγματα για την ομάδα των KT για το late game, γιατί το game είναι στο ρυθμό τους. Decides to hold on to the flash, which I think was the right call, right? You know, because there's no objective for them to grab after that. You want to be ready to go if there's a big Otacon fight. You want to be ready to go for this potential soul fight here. Όλτε πίσω. Ο Ruler δεν έχει κάνει τίποτα. Παίζει Sivir Leona σε Ash Lulu, δεν μπορεί να κουνηθεί. Επέλεξαν Leona. Να το πούμε και αυτό, που δεν έκανε τίποτα. Ο Aatrox στο Cassandra έφαγε solo kill, έχασε flash, έχασε τα πάντα. Είναι τα πολλά μικρά πραγματάκια τα οποία αυτή τη στιγμή κολλάνε το ένα δίπλα στο άλλο. There is Cuz with his ultimate and his W. There is Perfect with the Cassandra, and then there is a Lulu to add on top of that. So actually taking down Dr. Mu, by the way, has Flash and Cleanse. Όσο και να παίρνουν kills οι Gen G, το ότι εγώ πιστεύω ότι τα drafts είναι πολύ περίεργα. Το είπα και από την αρχή, δεν είμαι fan για τα draft της Gen G σήμερα, σε κανένα από τα 3 games. Κανένα. You absolutely have. And we already talked about the power, the chase down power that KT's comp has. Well, Rylai's is done now for the Azir as well. So there's so many slows, there's so many tools to chase you down and punish you if you misstep at all on the Gen G side. KT know this is a game that is going to be about objectives. They're sweeping out this vision. They do kill it fast, but το σκοτώνουν πολύ γρήγορα. Έχουν Ash Azir, δύο από τους καλύτερους objective takers στο παιχνίδι. Ο μόνος τρόπος να δουλέψει αυτό είναι να κάνει flash και να τον κάνει stun, αλλά μετά δεν έχουν damage. Τον βρήκανε. Λουλ. Playing out the vision once again. I was going to say, the KT don't fight before you're actually stronger as well. There's 2 items on Chovy and 2 on BDD. Although you have a gold lead in the αλλά ο BDD είναι level 13 Azir με μαξαρισμένα spells και μία Ash που σε λίγο θα έχει 2 items για να κάνει πέρμα στη C. Παιδιά έχουν Rylai slow, Ash slow, Cassandra slow. Καταλαβαίνετε ότι όλοι έχουν slow μέσα στην ομάδα των KT. Όλοι έχουν slows. We'll see. It looks like they are going to let this one reset, but that was a really risky moment here because Canyon, when he got spotted out, I mean, if you get connected there, you εδώ θέλει άσπρες μπότες, αλλά κανείς δεν πάει άσπρες μπότες. But had he gone down, then the Otacon is a very real possibility. Γιατί, αν το σκεφτούμε αντικειμενικά, έχουν και στη Sirifil, έχουν stun arrow, έχουν polymorph και έχουν stun poppy, που είναι δυνατά stuns. Το πετυχαίνει, θα το πάει βόλτα, πάμε στην κουλάκ. Δεν υπάρχει βήμα εδώ, Chovy down για 40 δεύτερα και το Arrow απλά βρίσκει στόχο. Μπαμ! Korean Ash hits different. Παιδιά, αν είσαι Κορεάτης, το Ash παίρνεις buff. Παίρνεις buff. Γιατί είναι insane το ότι και ο Γκούμα και εδώ ο Dog Down μπορεί να βγάλει value. Canyon θα το φλιπάρεις με ult, είναι μόνος τρόπος, αλλά δεν το κάνεις. Είναι Atakan.
Και έχει Soul στα 45 δεύτερα. Θες τα cooldown σου για το Soul, χάνεις τον Atakan, χάνεις το Tower. Διαφορά θα πάει 5 ολόκληρες χιλιάδες gold. Έχουν objective shutdowns. Πήρε το Tower, αλλά το πήρε με objective shutdown ή όχι? Χωρίς. Το πήρε χωρίς. Το θέμα είναι το Soul, παιδιά. Το play είναι το πώς θα παίξουν το Soul τώρα, γιατί είναι πάρα πολύ μπροστά. Εγώ βλέπω ότι η Sivir έχει 2 items που είναι useless. Αυτή τη στιγμή αυτά τα 2 items δεν βγάζουν value. Είναι shit! Ο Pantheon δεν έχει 2, η Pop είναι tanky, έχει armor, slow resist και μπορούν να τους κυνηγήσουν. Πουσάρουν το mate στο wave mid, αλλά δεν έχει σημασία. Η Άστα το πάρει και μετά έχουν τα πρώτα βήματα. Και ο Kassandra μπορεί να κάνει face check, flash down πάνω στον τοίχο. Πρέπει να κάνει flash μακριά και τώρα πετυχαίνει Chovy. Ο Chovy τώρα μπορεί να κουνηθεί και να πάνε πάνω στο blast cone. Δεν πετυχαίνει κανείς ακόμα, αλλά δεν μπορούν να μπουν στο δράκο. Η είσοδος για τον δράκο έχει κοπεί, δεν έχει εισιτήριο. Και ο Duro πρέπει να πάει στο άλλο μετρό για να μπει μέσα. Εκείνη είναι στο φλάνκο όμως. Το στέλνει ο Canyon. Το στέλνει ο Canyon. Send it! Μπήκε, βγήκε! Και μετά ο Kine το πίζεται. Bamboozle. Παιδιά τους κάνουν μπαλάκια το ping pong και μπορεί το Soccer να φτιάνει 3, αλλά δεν μπορεί να κάνει damage ο Ruler πάνω από το τοίχο και ο Canyon είναι εκτός. Περιμένει μες στο boost. Ο Duro είναι κάτω και ο Chovy πρέπει να φύγει μακριά. Ο BDD μπορεί να αφήσει τις slows και τώρα είναι το fight πάνω στη ρούλα. Μήπως κάνει damage με το τίποτα. Δεν έχει τίποτα πλέον κάτω, είναι όλοι dead. Και ο Chovy δεν έχει πού να πάει. Μονόδρομος στο 2-1 για την KT. Όλοι οι δρόμοι είναι κλειστοί. Μπρο, ο Canyon μπαίνει, bang. Και μετά ο άλλος ο Aatrox τρώει ping pong, μπαλάκι, stun, dead, εκτός, δεν μπορείς να παίξεις fight με τίποτα. 8,5 χιλιάρικα. Ο Duro λέει φεύγω, πάω να κάνω τον jungler, είναι πιο εύκολο. Ισχύει, μπρο, παίζουνε μπάσκετ. Παίζουνε μπάσκετ, ισχύει αυτό. Δείτε εδώ. Ο Canyon λέει, παιδιά τον κλέβω, don't worry. Παιδιά δεν είμαι μέσα στο πιτάκι, πρέπει να φύγουμε. Δεν ξέρω, παιδιά, για να κερδίσει Gen G πρέπει να κάνει τάμα σε 2 θεούς. Να πετύχει Shockwave 5-man ο Chovy, σε 5-man Q από Aatrox, σε 5-man Q από τα πάντα. Δεν ξέρω, πρέπει να πετύχουν πάντα. Πρέπει να πετύχουν κάθε κουμπί που υπάρχει σε 5. Αν δεν πετύχουν και τους 5 είναι cooked. Ο Duro είναι tilted. Παιδιά, είναι σαν στον Σάκ και τον Kobe. Σκεφτείτε το πώς παίζουν μπάσκετ τώρα. Ο Kaz μπαίνει έτσι, ρε. Αντί για πόδια περπατάει με τις μπάλες του. Και τους λέει, ελάτε να το πάρετε. Δεν βλέπω ποιος κάνει damage. Όσο κοιτάω τη Gen G, αν το game δεν πάει στο 40, δεν κάνουν damage ποτέ. Ρε, του πήρανε last pick Leona. Το last pick Leona εδώ πόσο int μπορεί να ήταν. Πολύ. Πονγκ. Όχι. Καλός τείχος. Πήρε το damage, παιδιά. Ο BDD είναι ακόμα full. Μπορεί να πάρει την Dempsey, να πάει στον Canyon και να πάρει και το kill όσο πηδάνε τώρα πάνω στον Duro. Όχι, παιδιά, ο BDD θέλει αίμα. Και αίμα θα πάρει. Γιατί ο Chovy όχι απλά αιμορραγεί σε αυτό το game. Πεθαίνει ξανά και ξανά και ξανά σε Azir Orianna matchup. Με την όρη να είναι στο 2-6 και ο Azir στο 7-1 BDD. Αυτός ο παίκτης έχει τρελαθεί. Είναι το BDD show, έτσι. Και εμείς απλά είμαστε θεατές σε αυτό. Το μόνο που μπορείς να κάνεις να απολαύσεις το show που προσφέρει αυτός ο Azir. Πάει για το Faker Award. Πάει για το Faker Award.
Σας είπα, το series αν κερδίσει εδώ η KT έχει άπειρο ενδιαφέρον. Μπορεί να κάνουμε match το χθεσινό. It's just the Cinderella story for KT, the rebellion of the underdog. Ρε μαλάκι, στο Dogdown κερδίσει. Ο Ruler έχει 0-2-0. Η Gen G μεταξύ μας κάνει τα χειρότερα drafts. Τα χειρότερα drafts. Το KT coaching staff σήμερα έχει λοκάρει. Το KT coaching staff είναι πραγματικά έχει πάρει φωτιά. Δεν μπορώ να πω τίποτα λιγότερο. Μπαίνουν μέσα, παίρνουν him. Το δεύτερο απλά είναι παρελθόν, δεν μπορείς να κάνεις defense. Δες πόσο εύκολα περπατάνε μέσα στη βάση σου και απλά μπορούν να πάρουν τα πάντα δικά τους. Ruler, περίμενα παραπάνω. Τουλάχιστον σε αυτό το game. BDL, λέει παιδάκι, δεν μπορείς να με πιάσεις. Μπαίνει μέσα στο Pantheon. Τον πηγαίνουν κατευθείαν βόλτα και ο Atox μέσα στο Nexus δεν μπορεί να κάνει τίποτα και να σώσει την ομάδα του. Ο Kaz μπορεί να κάνει overextend μέσα στο Tower, αλλά και τι να είναι overextend, ενώ το Tower δεν κάνει τίποτα. Ο Kim προσπαθεί. Τρώει ult Cassandra, μπαίνει μέσα στο Kaz, πιάνει stun, παίρνουν kill στον Chovy και τα τρία άτομα με μία Silver κάνει damage, δεν μπορούν να σώσουν τίποτα εδώ. Το game τελειώνει και η KT είναι match point για να πάνε τελικό παγκοσμίου, παιδιά. Match point για τελικό παγκοσμίου. Τώρα ξεκινάει το game, ok. Τώρα αρχίζουν τα δύσκολα, όπως λέει και η Βανδύ. I don't know, but this, my gents and ladies, was a stomp. It honestly was, and we should just re-roll this B-roll. Πληρώνουμε. How many fights did they win? They killed Chovy infinite number of times. KT. Welcome to the desk. Thank you for having me. Oh my God. Παιδιά, το επόμενο game θα είναι τέλειο. Και αν πάει game 5 θα είναι τέλειο. Θα είναι insane. Ναι ρε φίλε, σήμερα θα είναι μικρή μέρα. Οι KT παίζουν stealing mode. Παιδιά, είναι ότι οι KT παίζουν insane και είναι ότι οι Gen G κοιμούνται. Okay, είναι ένας συνδυασμός όπου απλά φέρει αυτό το αποτέλεσμα. Τα drafts των Gen G είναι τραγικά. Okay, πάρα πολύ άσχημα drafts. Ο Cassandra είναι open και δίνεις free Cassandra στον Perfect που δεν έχει άλλα picks, ενώ είναι ο καλύτερος Cassandra στο τουρνουά και τον δίνεις. Και μετά βλέπεις As Lulu και παίρνεις Leona με Sivir και δεν κάνεις τίποτα. What? Translate, coach. Δώσε μου info. Καλά εδώ που έφαγε, ο Chovy έφαγε solo kill από Azir που δεν είχε ulti. Okay, δεν είχε ulti. We literally went from replay of them killing Chovy to live of them killing Chovy to replay of them killing Chovy. Και είτε απλώς έχουν κάνει να παίξουν μέχρι στιγμής. Όχι, φαίνεται ρε φίλε ότι οι Gen G λούζουνε, δεν μπορείς να πεις ότι οι Gen G δεν λούζουνε. Δηλαδή εδώ το Cassandra γιατί το δίνεις. Οκ, ξαναλέω γιατί παίρνεις Leona. Οκ, οι Gen G καταλαβαίνουν ότι παραπατάνε στο μα, παραπατάνε. Έτσι πηγαίνουν. Δηλαδή χθες, χθες στο T1 Hle, στο T1 AL δεν υπήρχε ομάδα που παραπατούσε. Ήταν ότι έπαιζε άσχημα ο Hope και είχαμε δύο ομάδες να παίζουν insane. Και να κερδίζει μία. Σήμερα η Gen G παραπατάει. Σήμερα η Gen G παραπατάει. Δεν έχουμε δύο ομάδες που παίζουν το ίδιο παιχνίδι και κερδίζει καλύτερη. Οι Gen G θα βασιστούν στο Ruler να κάνει 1v9. Μπορούν να το κάνουν αυτό. Γιατί ο Chovy δεν θα παίξει σήμερα, παιδιά. Ο Chovy σήμερα δεν παίζει. Ο Chovy είναι εκτός. Ο Hawk θα κάνει win trade. Πιθανόν. Το χθεσινό είχε παραπάνω hype γιατί και οι δύο ομάδες παίζανε top επίπεδο. Ο Chovy σήμερα παίζει.
Ο Τσόβι του δώσανε τα λίγια, τα έπνιξε λίγο σε κάποια σημεία. Οκ. Του δώσανε Γκάλιο, με τον Γκάλιο έπαιξε τίμια. Αλλά τώρα σε αυτό το game. Τι ήταν αυτό? Έφαγε gap. Οκ, mentally astro gapped. Δεν ξέρω φίλε, το comp τώρα μπορεί να γίνει ο Ruler να παίξει Hypercarry, να παίξει καμιά Zeri, να παίξει Kai'Sa που έχει μείνει open. Into the KT fan club. Is it me drop kicking Kobe? Wait, we're supposed to predict. Is the prediction because we're supposed to predict? He's gonna win. This is the year. This is Chovi's year. I mean, I feel like the devout members Gotta expose of the Kobe. Church of Chovi. See, they will be celebrating this year because he has a true super KT fan team would say assembled this. around him. Keen in the top lane, a superstar. I think the best. Λέγω ένα Smolder στο mid. Το Smolder είναι prio pick. Το Blitz στο support, το Brom είναι πάρα πολύ δυνατό. Αν παίχτει Brom. Εσείς το πρόβλημα είναι ότι ο Τσόβι είναι ότι τραβάει τα μάτια. Εσείς τώρα επικεντρωνόμαστε Τσόβι. Ο άλλος παίζει Aatrox και τρώει solo kill πάνω από τα Voids και πεθαίνει. Ο Ruler παίζει Sivir και είναι άχρηστος σε όλο το game. Οκ, άχρηστος. Ο Canyon κάνει το πρώτο ult του στο 12. Καταλαβαίνω ότι ο Τσόβι τραβάει την πίεση, αλλά αν κοιτάξουμε το σύνολο, τρώνε gap παντού. Οκ, τρώνε gap σε κάθε lane. Λοιπόν, κάτσε να αλλάξω το command. Οι KT γκαπάρουν σε κάθε lane, τουλάχιστον στο τρίτο παιχνίδι. Δεν υπήρχε ελπίδα. Δεν υπήρχε κανένας laner που κέρδιζε. Και να πεις ότι εδώ θα σταθούνε. Τους έχουν πάρει παντού, ρε. We're coming for Geng. We did it once. We're going to do it convincingly this time around. And so far, he is delivering. I'm convinced. Απλά τον Gap, οι KT στον παγκόσμιο είναι καλύτεροι του Geng. Καλά, δεν ισχύει αυτό. Ξαναλέω, ρε φίλε, οι KT σήμερα δείχνουν τη φόρμα τους. Όταν κερδίσουν σήμερα, να τελειώσει το series πρώτα. Το λέμε αυτό, αλλά το series ακόμα δεν έχει τελειώσει. Αυτή η ρόλη παραδείγματο το Sivir γενικά είναι αδύναμο. Έβγαλε 0 damage, δεν έκανε τίποτα. Ξαναλέω, κι εγώ, αν θέλω να πω το χειρότερο ποιος είναι ο coach. Ο coach ξεκάθαρα δίνει τα χειρότερα drafts. Τα χειρότερα drafts. Αλλά πάμε game 4. Αν το κερδίσουν τώρα KT και είναι και 3-1, ούτε καν game 5. Τεράστιο upset. Λοιπόν, τι picks έχουν μείνει? Τι picks έχουν μείνει τώρα? Έχουμε ακόμα μπόλικα picks στο mid lane, γιατί παίξανε Azir Orianna, όπου είναι καλό. Έχουν μείνει Nidalee, ναι. Έχουμε Nida για το jungle, που το παίζει και ο Kaz. Ναφίρι, Trundle, και Σέτζου. Άρα έχουμε μπόλικα picks και στο jungle. Το θέμα είναι ότι ποιο από αυτά είναι το καλύτερο. Αν ο Trundle είναι ban, Skarner Σέτζου μπορεί να παιχτεί. Αν θέλουν να πάρουν hyper carry οποιαδήποτε ομάδα πρέπει να μπανάρει Ziggs. Το Lucian Brom είναι open, αλλά ο Brom πιστεύω ότι θα περάσει την draft. Ο Brom είναι πολύ καλός για να περάσει την draft τώρα. Άρα πολύ καλός. Αλλά ο Ziggs θα έχει μια καλή θέση στο draft. Πολύ σημαντική θέση. Τι άλλο έχει μείνει? Το top lane είναι ενδιαφέρον, γιατί τώρα πρέπει να δω λίγο τι παίζει ο Perfect. Perfect, goal, GG. Τι picks παίζει ο Perfect? Site άνοιξε. Το Renekton ναι, αλλά δεν ξέρω αν τον εμπιστεύομαι με κάτι άλλο. Γι' αυτό πιστεύω ότι εδώ πέρα έκαναν drop the ball οι Geng, γιατί του δώσανε pick στο game 3 που μπορεί να παίξει. Ήταν μεγάλο miss. Renekton. Το Renekton είναι το comfort του. Πρέπει να δω φέτος τι έχει παίξει φέτος. Παιδιά, ναι, ακούστε με λίγο, ότι εδώ ο Perfect θέλει Renekton. Δεν έπαιξε στο Cassandra Renekton, έχασε την ευκαιρία σου.
Και αν το πάρει τώρα, νομίζω είναι πολύ πιο άνετα. Jace, δύσκολο να παίξει. Yori, Korn, Jax. Εντάξει, υπάρχουν picks. Αλλά το Renekton είναι το highest prior. Γιατί όποιος πάρει Renekton, ο αντίπαλος παίζει από πίσω. Οκ, αφήνει το early game. Πόσα games έχει Gwen? Έχει 11. Αλλά είναι μεγάλος, κάτσε να ανοίξει το ξύλο, ρε. Ο Sent είναι μόνος του με 9 kills. Γιατί ο Sent είναι μόνος του? Ανοίγω και τον βλέπω έτσι με το σπαθί. Ωραία, τώρα θέλουμε Game 5. Οκ, το πεπρωμένο λέει Game 5. Play the local way. Play your way. Play the local. Αυτό το ξανά πες, αδερφέ μου. Οκ, το ξανά πες. Πέμπτο game όρθιος. Αν μας στερήσουν πέμπτο game, I'll go crazy. Red Bull gives you wings. Οκ, αν μας στερήσουν πρώτο game, πάω crazy. Γιατί εδώ το πέμπτο game για το ποιος θα πάει τελικό είναι πάντα, ρε φίλε, turbo. Και η μόνη ομάδα που έχει κερδίσει το Game 5, είπαμε, τους Gen Z φέτος είναι η KT. Η μόνη ομάδα. Με το... Λισάνδρα Λισίν παίζανε. Ή Λισίν έπαιζε ο Κάνιον. Θυμάμαι ότι είχαν Λισάνδρα. Δεν θυμάμαι το άλλο. Ανάσας, έχουμε και αύριο, ρε φίλε. Έχουμε και αύριο, αυτό είναι το θέμα. Ότι αν πάει σήμερα 5 games, χθες 5 games, αύριο 5 games. Είναι turbo. Γιατί πάρετε καλεσμένες κουκλές, παιδιά, ο BDD είναι απίστευτος, οκ. Μα το ξέρουμε ότι είναι απίστευτος, οκ. Το είχαμε πει. Υπάρχει λόγος που τον είχα βάλει τόσο ψηλά στο tier list. Γιατί είναι από τους καλύτερους παίκτες και είναι σε μια ομάδα που δεν περιμέναμε να πάει τόσο καλά. Αλλά κάνει τρομερά perform και οι υπόλοιποι, οκ, όχι απλά δεν είναι βαρύδια. Σήμερα μπορούν να παίξουν και το game. Γιατί αυτό που θέλαμε μερικές φορές είναι να κερδίζει ο BDD και οι υπόλοιποι να μην χάνουνε. Το draft τώρα παίζει φωτιά. Okay. Εδώ θα δούμε αν απολυθούν οι coaches της Gen Z ή συνεχίσουν να draftάρουν και του χρόνου. Okay. Εδώ είναι το σημείο απόλυσης. Επίσης, αν είσαι Gen Z, ενώ έχεις βγάλει, ρε φίλε, το Oriana... δεν έχω ανοίξει το giveaway. Πρώτα να ανοίξα καν τα giveaways. Ενώ έχεις βγάλει το Oriana Azir, δεν μπανάρεις Zoe. Οκ, το ζώη του άλλου είναι επικίνδυνο. Είναι πολύ επικίνδυνο. Πόσο win ratio έχει? Παιδιά, δίνουμε ένα Battle Pass. Το Battle Pass κληρώνεται σήμερα. Οκ, σήμερα. Τα ακουστικά θα κληρωθούν σε μία άλλη ημερομηνία, θαυμαστικό giveaway για αυτά. Αλλά σήμερα κληρώνουμε Battle Pass. Οκ. Για έναν τυχερό. Τι stats μου δείχνει, φίλε, το Λάρι. Πες να είστε έτοιμοι. Έχει παίξει ζωή φέτος 2 φορές, αλλά έχει κερδίσει και τα 2. Και τα 2. As BDD said it in the trailer, so it has become true. KT are one game away, one nexus away from claiming their spot in the finals. Okay. And it's just been incredible to watch. KT just feel like they are playing as though they are the favorite. They're playing with so much confidence. They're playing with so much poise. When things go wrong for them in game, it doesn't matter. They seem to regroup. They go right back at them. And Gen G,
Φωτογραφία. Λοιπόν, πάμε draft. Trundle, Wukong. Trundle, Wukong εκτός. Ωραία. Τώρα η Geng είναι blue side. Ziggs εκτός. Οκ, το είπαμε και το Ziggs ότι θα έρθει. Οκ, το είπαμε ότι το Ziggs θα έρθει σαν ban αν θες να παίξεις short range. Yunara εκτός. Εδώ θέλω να κάνουν το Zoe. Οκ, αν πάρει για το Zoe πάρουν κάτι άλλο. A couple of days ago against Hanwha showed a completely different level of gameplay, right? And that is one thing, but in the other hand, as highlighted, Perfect and Peter in particular are just unrecognizable in their consistency. We've seen the moments of these players throughout the year. Το αναλύουν. We saw Perfect have a crazy Κάνουν το rumble Zoe. game. Peter had pop-off performances. Οκ, respect bans. Οκ, βλέπουμε respect bans. Chovy on a comfortable matchup after that last disaster of a game needs to be the prio. It's so important and I mean, that's not even just the one, it's the Ziggs and the Zoe. That's Και άλλοι μπανάρουν 90 λεπτά. Βέβαια, επειδή έφυγε το Orianna μαζί με το Azir, έχουμε τώρα αυτά open. Μπορείς να πάρεις το Lucian Brom 2-3, είναι πολύ καλά. Εμένα μου αρέσουνε. Ωραία, Skarner σε Juan είναι open, οπότε είχαμε πει ότι αν ο Trundle είναι ban, το Skarner σε Juan θα παιχτούν. Τώρα first pick, first pick. Οκ, first pick Skarner. Is going to go towards that Skarner. Goes for the early tank. A lot of them already taken off the boards. You see the Scion gone, the Rek'Sai, the K'Sante, the Ornn, the last real big tank that you can play out of the top side. See how strong Canyon can be on these Impales. Εδώ μπορείς να παίξεις carry jungler, να απαντήσεις με tank. Μπορείς να απαντήσεις με tank. Παιδιά, η G του φέρνε τον Mundo στο προσκήνιο. Φέρνε τον Mundo στο προσκήνιο. Big! Big! Για να σου πω εδώ μετά τώρα έχουμε draft. Οκ, πάλι Mundo. Mundo can outpace you as far as the farm, outscales you as far as, you know, what you're going to do in the team fights as far as being a front line. Είναι καλίστα. Είναι καλίστα. Παιδιά, η KT τι έχουν μαγειρέψει. Για κάτρε φίλε, τι βγάζουν, θες AD carry που σκοτώνει tanks. Οκ, θες hyper carry που μπορεί να σκοτώσει tanks. Lucian, είναι Lucian Brom. Είναι Lucian Brom. Είναι Lucian Brom, οκ. Ωραία, οι Geng V παίζουν με τα κλασικά τους drafts, παιδιά. Βλέπετε, Lucian Brom στο 2-3, Skarner στο 1. Ξέρουν από την άλλη ότι είναι Renata εφόσον δεν υπάρχει Νίκο. Εκτός αν θέλεις να πάρεις Engage και πάρεις κάποιο Engage pick μαζί με την Καλίστα. Θα πάρουν Καλίστα Renata, το νιώθουν πραγματικά μέσα τους, αλλά το πώς σκοτώνει tank η Geng Z δεν είναι και το καλύτερο. Οκ, δεν είναι και το καλύτερο πραγματικά. Χουέιμπαν για να σταματήσουν τα controlled fights. Ο Aatrox είναι down. Παίζεις Renekton με lethality build και κάνεις one shot το Mundo. Ποιοι είναι hyper carry mid laners. Καλίστα, το Καλίστα το έπαιζε πάρα πολύ ο Diablo στο LCK και γι' αυτόν δούλευε. Το Καλίστα Renata κερδίζει στην αρχή. Είναι double range μωρέ, ο Brom στο double range δεν μπορεί να κάνει πολλά, αλλά ο Brom το θέμα είναι ότι σετάρει πάρα πολύ όμορφα τα ganks σε ένα slow και τους έχεις κανονίσει. Μπορεί να πάρουν Gwen. Αν τους αφήσουν Gwen για το top lane, η Gwen είναι καλή λύση για τα teamfights. Αλλά δεν μπορούν να πάρουν counter pick, έχουν blind. Aurora ban, οκ. Syndra. Κάνουν αρκετά το mid. Καλά, ο BDD εύκολα έπαιζε καλή. Με τη φόρμα που έχει ο BDD, τον άφηνα counter pick. Οκ. Με το πόσο ζεστός είναι τον άφηνα counter pick. Κάσιο. Δεν έχει απάντηση. Παιδιά!
Υπάρχει insane. Απλά να πάει ο Kin all αυτό. Chovy just goes Victor, and I feel like you have the advantage in that lane. In the 1v1, you can kind of just outrange and poke and prod. Yorick blind. Is there ever a possibility of Cassio top? There is. Το Yorick τι μπορεί να φάει εδώ. I really don't think so. With this many mid lane bans, I feel like that thought process. I feel like Yorick blind is always. Ωραία, Jax μπορεί να πάρει perfect την R. There's a lot of top laners like Abessa and stuff that are popular in the Okay, αλλά ο Τσόφ τι παίρνει. Αν πάει Victor, ρε φίλε, είναι το πιο basic draft που έχουμε δει. Okay, το πιο basic draft. Ανίβια. Είναι το Birdie. Είναι το Birdie για τον Τσόβι. Είναι το Birdie για τον Τσόβι, chat. Έχω να πω ένα πράγμα, okay, ένα πράγμα. Okay, ένα πράγμα. Η G2 ήταν πολύ μπροστά από την εποχή τους. Okay, ήταν πολύ πιο μπροστά από την εποχή τους. Πολύ πιο μπροστά. Είχαν έτοιμα τα drafts. Εκτός από Jax και Nard, δεν ξέρω τι άλλο παίρνει το top. Αυτές είναι οι δύο επιλογές εδώ. Γιατί έκανε κακ τον εαυτό του. Πήρε Ornn σε Yorick ενώ έχουν Brom. Νομίζω ότι αυτό ήταν λίγο δώρο. Οκ, αυτό ήταν λίγο δώρο. Από την KT. Ήταν λίγο gift. Γιατί? Παιδιά, το Ornn έχει μία πόρτα από αυτή η πόρτα που μπορεί να τον μπλοκάρει full και μετά ο Yorick απλά τους πεθαίνει στο split push. Τώρα φέρονται 5 games. Η Ανίβια είναι καλή, μωρέ. Έχουν mobility οι άλλοι, αλλά έχουν mobility μόνο στην Casio. Το Moon το κόβεται, η Casio δεν μπορεί να κάνει εύκολα. Και να το πούμε, λοιπόν, ένα από τα πιο popular build comps που έπαιζε η ομάδα των Genji είναι το Azir Skarner. Με το play ότι ο ένας βάζει τοίχο, ο άλλος σε κολλάει στον τοίχο. Ανίβια Skarner, παιδιά. Σε παίρνει ο Skarner και σε κολλάει στον τοίχο της Ανίβια και κάνεις εσύ κατευθείαν. Οπότε μετά η Ανίβια κάνει guarantee Q και πάει λέγοντας. Οκ, πάει λέγοντας. Απλά το Ornn εδώ πέρα δεν μ' αρέσει καθόλου. Το Ornn δεν μ' αρέσει καθόλου και μπορεί να τους πονέσει μετά. Λοιπόν, βάλτε πόντους. Έχουμε 1 λεπτό για να βάλετε πόντους και είμαστε ήδη έτοιμοι για να πάμε στο game. Double tank στο σκοτώνει. Ο Yorick. Ο Yorick αν παίξει side ποιος τον σταματάει είναι η ερώτηση. Okay, αν αυτός ο Yorick φτάσει 3 items και παίξει side, ποιος πρέπει να το κάνει match στο side? Ο Mundo. Και την Casio τη πάει στο τέλος. Τη βάζει μέσα στο κλουβί, της πετάει ένα ή Casio είναι half HP. Το Jax θα μου άρεσε παραπάνω. And they have constantly shown throughout this series that Πάμε. they will bend but not break. I mean, this is a KT that at Worlds now is 9-1. Και Jax μπορούσε και να μπορούσε κάτι να ματσάρει στο side να δει παλό του. Πού σε ρε ώρα με τους 16, τι κάνουμε boy. Thank you. Είσαι δουλειά. Ελπίζω πάντα καλά. Οκ, πάντα καλά. Εδώ το draft θα τολμήσω να πω ότι από τις λίγες φορές για σήμερα είναι Genji. Okay, το draft είναι Genji. Έχουν πολύ καλό comp, πολύ controlled comp. Okay, από τείχους, σε κλουβιά, σε πόρτες, κοντρολάρουν το ρυθμό που θα παιχτεί το fight. Okay, και καταφέρουν να είναι μπροστά και να παίξουν τα fight όπως θέλουν να κερδίζουν. Είναι πολύ καλό το comp τους. Η KT βασίζεται σε missteps, βασίζεται ότι ο Duro θα σηκώνει λάθος πόρτες. Okay, γιατί με μία λάθος πόρτα Duro, το Ultimate Ornn και το Ultimate Rel περνάνε πανεύκολα για να βγάλουν value. Οπότε οι δύο ομάδες σε top φόρμα είναι Genji game. I think at times he just is the best mid laner in the world. Like he has these stretches in his career where he's playing out of his mind. It's perfect. You gotta respect that level too. You cannot allow. Είναι τρομακτικό ρε φίλε το pick. Είναι τρομακτικός ο Yorick. Okay, το draft που πήρε η Genji είναι καθαρό Genji draft εκτός της Anivia.
Okay, είναι αυτό που παίζουν πάρα πολύ συχνά. Το χρώμα ποιο είναι, το άσπρο δεν είναι. Γιατί τώρα εμείς σκεφτόμαστε ότι πώς σκοτώνεις τον Mundo. Okay, εγώ θα πω το άλλο. Ο Mundo πώς περπατάει μες στο fight. Okay, πού πρώτο περπατάς. Έλα, ωραία, έχεις ρεπό, ωραίος. Ας τσιλάρουμε. Although, you know, I did love them very dearly. Funny as they were. One thing I do want to highlight is that Cuz this time around doesn't have the same jungle pressure that he does. As strong as I think the Mundo is in this position. Αλλά μπράβο φίλε, η G2 ήταν πολύ μπροστά με τα draft τους. Έφεραν 2 picks στο παγκόσμιο που είδαμε χθες και βλέπουμε και σήμερα. Που πραγματικά θα ήθελα να δω αν οι G2 συνέχιζαν, τι άλλο είχαν ετοιμάσει. Τι λέει ο Mundo. Ο Mundo έχει από τα πιο γρήγορα melee clear στο παιχνίδι. 3-5. The W as well as, fully ticking ultimate is just so much HP that your opponents have to work through. And there's no ignite, there's no easy heal cut that is going to be applied. Of course, we're assuming someone will buy an Oblivion over something at some point. Κάνε τον πέρμα. Ευχαριστώ. Παιδιά, Mundo έχω παίξει αρκετές φορές. Πιο παλιά. Γιατί είναι ο τελικός Τρίτη πρωί. Ο τελικός είναι Κυριακή. Όχι. Kyrgyaki είναι ο τελικός. Yeah, Mundo is one of those champions where you can just go free Giants belts and be like, yes, feeling great about it. We do have Keen. Και χαλαρό, ο Mundo έχει κάνει reset, παίζει πάλι για τα back. Με Mundo όταν είναι έτσι, η ομάδα σου φίλε θες να μην κάνει πολλά. Γιατί με το Mundo κάνεις power farm και απλά κάνεις out jungle τους πάντες με το power farm σου. Και θες να χτυπήσεις τα πρώτα σου spikes. Άρα με το πηγαίνει έτσι το game. Δείτε εδώ, ο Mundo είναι ήδη προς το τρίτο του camp. Αυτό το matchup δεν μ' αρέσει καθόλου. Ο Keen μόλις πάρει 6 το ελέγχει. And I think Keen's going to easily be able to keep this off his tower. So Perfect is going to have to try to fix this wave. He can't face right now. Πήγε δράκο level 4, το οποίο είναι risky μερικές φορές, γιατί πραγματικά το level 4 του Mundo είναι πολύ αδύναμο. Δηλαδή εδώ, εγώ αν είμαι Genji το φαϊτάρω αυτό. Το φαϊτάρω, αν σπάσω το passive του Mundo το φάει one shot. Αλλά η ομάδα μου για κάποιο λόγο είναι στο Ουσμπεκιστάν. Το bot μου είναι στο Ουσμπεκιστάν. Unlucky. Renata vs Brom early game. Αν εδώ το Lucian Brom μπορούσε να κουνηθεί, ήταν fight για την Gen G αυτό. Γιατί ο Mundo level 4 πεθαίνει κατευθείαν. Δεν είναι tank. Ruler, πρέπει να τρέξει μακριά, τα spears τα κάρουνε. Και κρατούσε τον Dust για να παίξει γύρω από το hookshot που θα τάξει ο Peter, αλλά είναι heal για την KT, τίποτα για την Genji, όπου τώρα υποφέρει βέβαια σε HP. Canyon, they know. Sentinel does spot him, so they are going to be aware, and will clear out that ward, but we're just seeing Peter and Dogdom play with that confidence. Trying to play in their face, and Cuz looking to cover. I mean, you want these kind of lanes to be able to play aggressive, right? And that does require jungle tracking and coverage. So that's why we see Cuz down here after that ward got cleared out. This is also where KT are most likely to develop an early lead. You can see topside, Perfect is just trying to survive. He's already 350 gold behind. Dogdam and Peter, the target. Καλά πάει το Kalista Renata, γιατί στα fights θα είναι πάρα πολύ δυναμικό το πώς παίζει αυτό το combo. Αλλά το Kalista Renata θέλει να παίξει και μπροστά, okay. Θέλει να βάλει τα δύο πόδια μπροστά, το ένα μετά το άλλο και να πάρει βήματα ώστε να βγάλει damage και στο backline σου. Η Kalista θέλει να πάει aggro και να πάρει το revive και να σκοτώσει. Σε αυτό το game, όπως είπαμε όμως, οι Genji θέλουν να παίξουν με το χώρο και ενώ το early game μπορεί να φαίνεται καλό για την KT, αν δούμε το top lane, εγώ είπα ότι για μένα αυτό το game είναι το king. Okay, πραγματικά είναι πολύ καλό game για να παίξεις Yorick. One of range for me, right? Because if the Casio can get a range, if the Mundo can get a range, if you can get up there, ωραίο stun, αλλά δεν μπορείς να πάρεις το flash. Ακόμα και να τάγκαρε εδώ ο Duro με το Q, πάλι δεν έπαιρνες flash και έχουμε swap. Η Kalista θα πουσάρει πρώτη, είμαστε στο 7-20, οπότε όποιος πάρει το push εδώ έχει πολύ μεγάλη σημασία για το πώς θα μπορείς να παίξεις τα Voids. Γιατί πριν είδαμε ότι ο Lucian δεν μπορούσε να πάει τράκο και επειδή δεν μπορούσε να πάει τράκο, χάνανε.
the creatable terrain, you know, the Yorick cage, the Anivia W, all of these tools to kind of keep them. Ο Ντούρο ανεβαίνει, βλέπετε, κάνει teleport για να προλάβουν το wave σε καλό σημείο. Μπορούσε να έρθει με τα πόδια. Μηδέν. Elimination game. It's all about that CC layering because he can't pop the maximum doses when he's crowd controlled. So if you can get him CC Παιδιά, ο τελικός είναι T1 και είναι derby τελικός. Θα πέσει το ίντερνετ. Easy enough to kill off the Mundo. Grub started by Geng G. Chovy the first to move from mid. BDD forced back underneath his tower. Cuz trying to make his way in here. Έφαγε πολύ damage ο Mundo. I think he might back away. Αλλά ο Ντούρο δεν έχει 6. Για να δούμε λοιπόν το fight πώς παίζεται. Τείχος, θα πάρει το passive του Mundo ο Τείχος. Wait, εδώ και τι γυρνάνε. Flash, Κάσιο. Μπρι μέσα, αλλά τρώει πάρα πολύ damage από το Ruler. Που τρώει το stun και μετά γυρνάνε πάνω στον Canyon που δεν έχει πατήσει κουμπί. Κυνηγάνε το revive πάνω στον BDD, αλλά θα πέσει κάτω πριν μπορέσει ο Dr. να πάρει kill πίσω. Ένα ακόμα auto-attack, ένα ακόμα φου πάνω στο Ruler. Ήταν αρκετό, αλλά δεν τον σκοτώνει, φίλε. Να τον φυσήξει ο αέρας πάλι θα πέφτε. Εδώ ο Canyon δεν ξέρω τι παίζει. Το ulti του νιώθω δεν πέτυχε τίποτα, θέλω να δω το replay. Αλλά είναι kill και για τις δύο ομάδες με δύο voids στους Geng G. Εδώ ο BDD έφυγε λίγο ευθεία. Ήταν περίεργο fight από τον BDD γιατί παιδιά δίνει το flash του. Πιάνει δύο. Ο Canyon πιάνει δύο, αλλά δεν υπάρχει damage γιατί ο Chovy δεν έχει mana. Έκανε το stun. Παιδιά, ο BDD πέθανε για να πιάσει τρεις. Αυτή είναι η διαφορά. Και έκανε flash. Και τώρα δεν έχει flash, ενώ Skarner και Anivia έχουν flash. Κοιτάς λίγο την σημασία του υπόλοιπου fight. Και ενώ εδώ βγήκε ένα Vienna με τη Geng να παίρνει voids. Τώρα σκέφτεσαι, ο BDD μπορεί να παίξει χωρίς να έχει flash στο lane. Ένα overstep είναι death. Very close start to this game here. Η Anivia άσπρες μπότες την κρατάς σε ένα καλό σημείο. Ο Perfect σταμάτησε να κάνει bleed out στα 400 gold. Το matchup έχει ψηλομείνει ίδιο. Του φλάσαρε! Έλα εδώ! Παιδιά, ο Peter τον πιάνει και μετά πρέπει να φλασάρει εδώ. Κάνει έναν flash για flash. Στο τέλος της ημέρας. Και έχει δράκο. Ο Munder level up, ο Canyon δεν έχει flash αλλά έχει ultimate. Αλλά δεν έχει πάρα πολύ HP. Πού στο Ρικώστα. Καλησπέρα. Thank you. Ο Lucian ανέβηκε από την πάνω πλευρά. Ο passive κάτω. Έξανε γύρω από τον Mundo εδώ και κατέβηκε και ο Kin. Παιδιά, ο Kin ήρθε με τα πόδια για να πάρουν δράκο. Έφαγαν το hostile takeover θεία, γυρνάνε πάνω στον Kaz. Είναι μέσα στο κλουβί, μπορεί να κάνει flash. BDD από την πάνω πλευρά μπορεί να κάνει άπειρο damage. Πετάει το ultimate, δεν πετυχαίνει standard HP. Είναι πάρα πολύ low και τριμπάδα τον Geng G. Πέφτει πρώτος κάτω ο Yorick. Και μετά οι υπόλοιποι τρέχουν πίσω. Ο Ντούρο φαίνεται να ακολουθεί. 3 kills την ομάδα των KT και 1000 gold μπροστά. Ο Δράκος πήγε στην Geng G, αλλά πάλι δεν έχει νόημα. Παίρνει το gold και παίρνει skills πάνω στον BDD. Ήρθε με τα πόδια, αλλά δεν μπέρσταραν και τώρα έχει TP advantage, αλλά πάλι δεν μπορεί να πάρει κάτι. Δεν μπλόκαραν καν το hostile takeover. Και τα χέρια φάγανε zone και εδώ ο Mundo μπορεί να κάνει flash και μετά περπατάνε τόσο ευθεία όπου τους πιάνει ο Perfect με double combo. Τους κάνει flash double ulti. Παιδιά, ο coach της Geng G είναι content. Ο Yorick γιατί έχει μόνο αυτά τα items, τι γίνεται. Λοιπόν, Rod of Ages Casio. Και στα και το TR. Ο Chovy ακόμα δεν έχει Rod of Ages. Παιδιά, ο Ruler γιατί έχει τόσο off series. Where is my ruler?
by a long way. Before this it was quarterfinals. And from a battle to claim Ναι, ο Yorick θα μπορούσε να έχουν μπεϊτάρει teleport και μόλις έκανε teleport ο αντίπαλος στο planer να φύγει με teleport top και να πουσάρει. Τσόβι είναι dead. Έχει flash. Αλλά πρέπει να το κάνει, παιδιά, ακόμα και όταν ήταν τόσο μπροστά πρέπει να το κάνει. Πώς έχεις κάνει, ρε. 120, let's go! Σε έκανες glaze το ruler, καλό, ακόμα καλύτερος είναι, δεν τον έκανα glaze χωρίς λόγο. Ακόμα καλύτερος είναι, απλά πρέπει να ξυπνήσει. I've just loved how Peter has actually played this game. He's really been active on the map, putting on a lot of pressure. He is not just sitting in the back and playing scared. Η διαφορά είναι πάνω, μοιρασμένη πάλι, αλλά έκλεισε πολύ στο top, έκλεισε πάρα πολύ στο top, ήταν 400 gold. Χωρίς πλάκα, αν έκανε teleport πάνω, ο Yorick θα μπορούσε να πάρει play. Αλλά η Gen G έχει φλιπάρει για δράκους πολλές φορές. Άμα χάσουν την Gen G από KT να μην πάνε Κορέα. Εγώ πίστευα ότι αν χάσουν εδώ το roster θα διαλυθεί. Οκ, αν χάσουν εδώ η Gen G, το roster δεν θα κρατήσει. Ο Ruler χθες σε θεάθη με duo. Το πουλήσε πόσο χειρόα. Τώρα, ρε φίλε, αν είσαι Gen G, κοιτάς για το πότε θα έρθουν τα επόμενα item για τα spikes σου, να μπορέσει ο Yorick να παίξει καλύτερα. Ο Yorick μπορεί να παίξει side τώρα με το Trinity, σίγουρα. Άρα το damage σου μέσα στα fight θα αργήσει. Αλλά θα το πω, γίνεται να έχουμε δει ολόκληρο series χωρίς ένα σωστό hyper carry στον Ruler. Γίνεται. Το στην angle για Gen G που είπε, κάτω τον ban. His tier of the goddess. 1,000 gold still the lead for KT. Herald up in 20 seconds time. You can see their bot lanes on the top side. Keen is matching them though, as Ruler and Duro actually commanding the middle. Του έχουν δώσει Lucian, Corki, το Sivir πήγε χάλια βέβαια. They're the team that there was no expectations on today, and they're a team that coming in was full of confidence as well. Peter was like, you know, I'm feeling good. Did an interview with Kenzie, said I think it'll be. Ο Τσόφι έκλεισε Road of Ages 3 λεπτά μετά από το BDD. Θα το στακάρει πάρα πολύ αργά, αλλά οι Gen G πάλι πάρουν να παίξουν fight. Υπάρχει TP από τον Perfect. Όχι, και το κάνει στο mid lane. Έρχονται από την πίσω πλευρά, παιδιά. Τους έχουν κάνει pincer move από δύο πλευρές. Η Daisy πεθαίνει, κάνουν flash πάνω στον BDD. Τον Noka πετυχαίνει και μετά το stun με ακόμα auto μπορεί να ακολουθήσει, αλλά η ultimate από Renata μπορεί να κάνει τρελό cover, παιδιά. Σμερφάρει αυτή η Renata. Ultimate 2 άτομα από τον Canyon. Τους φέρνει μέσα στο ultimate του Τσόβι, αλλά πάλι ο Τσόβι δεν μπορεί να κάνει damage. Με το ζόρι κατεβάζει κάτω το HP του Peter στο χέρι του, μαζεύεται από τον Dog Damn και έχουν πάρει πάλι 3 kills. Είναι 3 ή 2. 3 kills! Ο Duro το έστειλε, αλλά το έστειλε πίσω στην Κορέα. Πίσω στην Κορέα! Ρε, δεν έχουν damage να φάνε τη Renata. Είναι insane! Μπαίνει μέσα. Το engage φάνηκε promising, αλλά ο BDD έχτισε χώρο. Μπορείς να φύγει μακριά. Holy! Και πεθαίνει μετά one shot. Εδώ ο Lucian κάνει calling. Πάνω στον Perfect δεν μπορεί να κάνει damage και ο Peter απλά ταγκάρει. Ρε, το Anivia θέλει χρόνο. Το Anivia δεν το βλέπω να μπορεί να κάνει τίποτα. Οκ, και οι Gen G απλά παίζουν κάθε fight. Βλέπουνε fight και λένε πάμε ευθεία. Θα επαναληφθεί η ιστορία όπως με τους DRX. Θα είναι KTT1. Εγώ σας είπα, φοβάμαι ότι τελικώς μπορεί να είναι KT top. Αλλά αν θέλει χρόνο, παιδιά, θέλει 2 items, μέσα από θέλει 3 items τώρα, okay. 3 items. And your team has to try to walk through hostile, take over Miasma to try to follow up. There's just no way that can ever work. And Gen G get antsy and are massively punished for it.
Η Καλίστα φτάνει 2 items, ενώ ο Λούσιαν ακόμα. Δηλαδή, ο Λούσιαν με τα κείμενα που έχει θα κάνει πιπίου, άρα θα κάνει 50 damage τότε. Ρε, έχουν φορσάρει κάθε fight, ενώ οι Genji μπορούν να παίξουν πολύ εύκολα το side. Για κάποιο λόγο επιλέγουν να μην το ακουμπήσουν. Οκ. Παίζουν κάθε fight μόλις το βλέπουν, θέλουν να πάρουν την ulti. Το stun! Chovy! Καλά, όχι ότι σκότωναν. Ρε, τώρα δεν μπορούν να σκοτώσουν. Πρέπει να παίξουν αργά. Πρέπει να παίξουν slow, να χτυπήσουν items. Ο Chovy low key σε αυτό το game το Liandris είναι insane item. By the way, η Ανίβια και χθες και σήμερα πηγαίνουν αυτό. Νομίζω πως ο Caps πήγε άλλο beat. So maybe that's what they need to do. Try to force their opponents to overgroup, try to create advantages through that side lane, but they just haven't really been able to find it, and it feels like KT are completely in their comfort zone right now. Dogdom is going to have his second item here pretty Διαφορά στα 2.000, ναι, επειδή πήρε πάρα πολύ gold το Kin. Ο Kin πήρε extra gold από το tower για το push που έκανε, οπότε τώρα μπορεί να βγάλει items. Ο Mundo μου πηγαίνει ευθεία. Αλλά ναι, το Liandris εδώ για damage είναι καλό. Το Malignance θα μπορούσε να είναι επιλογή αντί για το Seraphs. Που το Seraphs low key σε αυτό το game μπορεί να δίνει πάρα πολύ mana. Αλλά η ασπίδα του. Ξέρεις, αν φτάσουν να σου σπάσουν την ασπίδα, είσαι ήδη out of position. I don't want you to actually get out of here, man. No, you can stay. I'm just here for the best League of Legends in the world, and at the moment it is KT that are bringing that to us. Λοιπόν, για να αποκτήσει πάλι ενδιαφέρον η σειρά, πρέπει να κερδίσουν το επόμενο fight η Genji. Αλλιώς το ενδιαφέρον τελειώνει, το King τελειώνει εκεί. Chemsoul for KT would be absolutely devastating for Genji. Εδώ. Οκ, μπορείς να μπεϊτάρεις το fight, να κάνει teleport το orb. Και μετά πάρε το top lane. Yorick είσαι. Οκ, είσαι Yorick. Αρνητές split push. Εδώ οι Έλληνες θα κάνουν το pop, να ξέρετε. Εδώ αν παίζαμε ελληνικό League of Legends θα ήμασταν μόνο στο side. Καλά ψέματα και στο HLL μαλακίες κάνουμε τελευταία. Αλλά έχει άτακαν. Παιδιά, ο Chovy δεν έχει stacked Rod of Ages. Αυτή τη στιγμή ακόμα το Anivia είναι shit. 2 items καλίστα, οκ. 2 πολύ καλά items. Εδώ είναι το μεγάλο της Spike να παίξει το επόμενο fight. Μπορεί να μην είναι άπειρα τάνκι, αλλά έχει Ρενάτα δίπλα της και μέχρι τώρα το καλίστα Ρενάτα έχουν κάνει πολύ ωραία fights, έτσι. Η Ρενάτα, ειδικά ο Πίτερ, τα σμερφάρει αυτά. Πού πάει αυτός? Τι κάνει? Μπρο, τι είδους synth είναι αυτό που βλέπω? Ωραία, ευτυχώς παίζουνε Mundo. Ευτυχώς παίζουνε Mundo και ο Mundo θα χιλάρει άπειρα. Αλλά mistakes happened. Ο Yorick έχει έρθει πάρει να παίξει το fight, αλλά έχει teleport, μπορεί να φύγει μακριά. Και οι Genji βαράνε τον Atakan. Πέφτει ο τείχος, εδώ οι Genji χάνουνε. Εδώ το game πάει να τελειώσει, θέλουν να μπουν πάνω στον Chovy. Ο Atakan έχει κάνει δουλειά, οκ, έχει φέρει πάρα πολύ shred, μαζεύουν μόλις ένα άτομο και αυτός είναι ο Ornn. Το damage πάνω είναι πάρα πολύ λίγο, αλλά τώρα μπορούν να πάρουν το λίγο extra DPS για να πάρουν το kill, αλλά όχι πριν πετύχει το κρυάρι. Και ο Ornn μπορεί να φύγει μακριά. Ο Ruler παλεύει με φαντάσματα και μετά είναι πάνω στον τοίχο. Ο BDD τον φταίνει κάτω για να πάρει το kill. Και ο Ruler περπατάει μέσα στο πουθενά. Πού ακριβώς πήγε? Ruler, πού πας? Τι ακριβώς κάνεις στον τοίχο? Είναι soul point και Atakan. Και τώρα στα κάνει Rod of Ages. Στο ποιο λεπτό είμαστε? 22. Δεν έχει μπάρο ακόμα για να φορσάρουν κατευθείαν. Παιδιά, δείτε πόση ώρα κρατάνε τον Atakan. Το κρατάνε, τους λένε flip, flip. Και εδώ ulti κάνει το φλασάρει ο Kaz. Εδώ θέλω να δω ο Ruler τι κάνει. Οκ, ο Ruler. Γιατί εδώ, πού πάει? Εξηγήστε με εδώ. Dead.
BDD has just been so stalwart for KT in this series. Moving in, flashing forward, creating so much chaos in the fight, and αλλά αυτό το finding soul the ulti on the σε room who μούντο. has no cleanse, who has no QSS, gets stunned up and taken down. You can see the top side as well. Για ο Ruler πήγε για να πάρει κάτι, αλλά ντάσαρε ευτυχία, δεν κάνει damage, δεν θέλει Infinity. Αλλά δεν θα πάει καν Infinity, θα πάει Last Whisper. Παιδιά, τον πέτυχε πάνω στο animation που κοίταγε πίσω, γι' αυτό τον έπιασε. Ενώ κοίταγε πίσω τον έπιασε. Μεγάλη διαφορά είναι στο Dogdam. Ο Dogdam έχει full upgraded bottes. Αυτό το damage που κάνει ο Lucian πάνω σε μια ρενάτα. Αν το γραφτό τον έχει σταυρώσει. Γιατί ρε μαλάκα, είπα μπράβο Ruler, έκανες το τρομερό παιχνίδι. Upgrade Rage Blade. Γιατί τους κάνουν upgrade τα Rage Blade, για το AP ratio. Κάνουνε upgrade το Rage Blade γιατί δίνει AP. Και με το extra AP το Rend κάνει παραπάνω damage. Not bad. Even Ornn becomes so much harder to kill, and this is going to be a test for Gen G. Αν δεν βγάλει όλο το LDR ή το Heal Reduction Lucian και όλο το Liandry στο Chovy, ακόμα και τότε θα έχω... δεν ξέρω. Δεν θα έχω καθόλου ελπίδες. Θέλεις σίγουρα να έχεις αυτά τα items για να παίξεις fight. Ο Canyon είναι άπειρα πίσω, δείτε τα items του Canyon. Και να θέλει να τανκάρει, η Casio το κάνει μπάλα, που η Casio έχει 3 αντικείμενα. Ο Mundo έχει χάσει game. Χθες ο Mundo έχασε. Fuck, δεν θυμάμαι χθες έκανε Mundo. Ρε, το Mundo φέρεται πάρα πολύ καλό. Οκ, το Mundo φέρεται πάρα πολύ καλό. Στα σωστά draft είναι πολύ clean pick. Έρχεται ο BDD από το side. Ωραία, ο Yorick παίζει για το tower. Εδώ θα δούμε την KT να προσπαθεί να φορσάρει κάτι. Αν και στέλνουν πάλι τον Ornn να καλύψει. Όχι, τον έχουν πάλι σε cover duty και όχι στο να παίξει το fight για να βοηθήσει την ομάδα. Η KT πάρε να κάνουν το μεγαλύτερο upset. Η KT πάρε να πάνε τελικό. Τελικό! Από το να βρίσκονται με πατέντα στο παγκόσμιο, πάρε να περάσουν τελικό με ένα ακόμα game. He can walk that nice edge so incredibly well, but one step wrong, you're playing no cleanse, you're playing no QSS. Η Καλίστα είναι super strong. Σε αυτό το σημείο το damage που κάνει η Καλίστα ο Lucian δεν μπορεί να το φανταστεί, ρε. Δεν μπορεί να το δει καν μπροστά του. Ψυχήσουν τα playoffs, κάτι ήξερα. Then there is Cuz who, if he walks you down, can just blow you up. There's all the CC from Perfect. You already highlighted the miasma. And Dogdam is also sitting on the lead. And it really does feel like KT just one more fight away, 40 seconds on the clock. Αν κερδίσουν το επόμενο fight είναι over. Παιδιά, ο Chovy δεν έχει Liandry's. Οκ, ο Chovy δεν έχει Liandry's. Ο Lucian δεν έχει item. Πώς κερδίζεις fight όταν είσαι Gen G? Απλά δώσ' το soul. Οκ, απλά πέτα το soul. Fuck it. Δεν έχεις ελπίδα. Οκ, μπορείς να πετύχεις όλα σου τα κουμπιά, αλλά είναι το game που και ώρα να τα πετύχεις, δεν θα σκοτώσεις. Δηλαδή πρέπει οι άλλοι να εντάρουνε. Ο Kaz να ξεχάσει ότι έχει ulti W και να πάει αυτή και να πεθάνει. Είναι Mundo. Είναι Mundos. Οκ, τα χιλάρι. Βλέπετε τι εννοώ. Ότι ακόμα και κάνει αυτό το move εδώ πέρα ο Mundo πάλι δεν την πληρώνει. Στα κάρουνε Spears. Στα κάρουνε Spears από Καλίστα. Το Smite φέρνει να είναι free μέσω Canyon. Το στέρουν ευθεία. Θέλουν να κάνουν double ulti. Πιέρνουν μόνο έναν που είναι Ornn. Το Ornn Horn δεν πετυχαίνει. Αλλά μετά μπορεί να κάνει dash μακριά και βλέπει πεθαίνει πάλι. Flash από το δίχο και είναι 5 ζωντανοί. Το stun του Chovy δεν βρίσκει στόχο και το solo έχει περάσει στην KT.
0 damage. Τα δύο carries σου βαράνε τον Ornn, αλλά δεν έχουν damage. Και τώρα με το solo έχουν ακόμα λιγότερο damage. Πήρε ένα tower, αλλά τι να το κάνει στο tower. Και τώρα εδώ λέει ο coach, παιδιά, το play είναι να πάμε στον Elder. Elder Baron Power Spike. But instead they got neither, right? They weren't able to really do anything to Perfect, still sitting on Perfect KDA, and now it's KT that takes control of this Baron pit, and they might very well Canyon! Ο Canyon τον περπατάει, αλλά έχει flash. Πώς δεν πέθανε? Πώς δεν πέθανε? Τους προσπάθησε ευθεία, αλλά κάνουν Baron, παιδιά. Και με τον Canyon να είναι τόσο low, χωρίς να έχει ulti, φέρετε να είναι καλά, είναι για την ομάδα των KT. Ignite από τον Duro για τα memes. Ο Canyon πλησιάζει, τα Spears έχουν στακάρει, ο Baron είναι dead. Ωραία, πήρανε Baron και μετά μπορούν να παίξουν και το fight. Ο King μπορεί να βάλει τον Dogdam στο κλουβί, αλλά ο Dogdam πηδάει μακριά από αυτό. Πρέπει μέσα στο BDD, 3-man knock πάνω στην ομάδα των Gen G. Και είναι dead ο ένας μετά τον άλλον. Flash hook στο δεν πετυχαίνει. Ο Peter μπορεί να πήγε μπροστά, αλλά ο Dogdam συνεχίζει να πηγαίνει ευθεία με το slow πάνω στον Chovy. Το tower είναι ακόμα up. Αλλά παιδιά, όλα τα objective είναι down. Η διαφορά θα πάει 10k. Wait, άκουσα κατσίνγκ. Είπα 10k και άκουσα κατσίνγκ. There's no way. Με καλή σταρνά τα κάσει ο Μούντο. Ο Τσόβι ακόμα δεν έχει item. Είμαστε στο 30. Δεν έχει item ακόμα. Παιδιά, το roster είναι dead. Οκ. Ο Canyon πηγαίνει στη Hanuma Life, το ακούσετε πρώτοι. Hanuma Life Canyon, η τελευταία ελπίδα για να ξαναδεί παγκόσμιο. Το Νόκα ήταν crazy. Το Νόκα πάνω στο ultimate της Caster crazy. Ξέρεις ότι έχασες, okay. Αν είσαι επαγγελματίας παίκτης, ξέρεις ότι εδώ πέρα το game είναι λίγο εκτός, έχει φύγει από τα χέρια σου. Ruler's journey stranded in 2023. Semi-finals, a 3-1 loss to T1. They were coming in as the heavy favorites. MSI was theirs, and it feels like a retread of that story. 6.000 Soul, Baron, Towers κάτω. Ο Lucian είναι με... The nerves unwinding, and the roller coaster is about to go higher than it's ever gone. Λοιπόν, και έχει Elder σε 3. Αν δεν το λήξουνε τώρα, αν δεν το λήξουνε τώρα, έχει Elder. Θα πάμε σε κανένα τρελό Elder flip. Καλά, ο Perfect μπορεί να πάρει και το solo. Αν πάρει κανένα solo kill, ο Perfect θα τρελαθώ. Ultimate τρενάτα πέφτει πάνω στον τοίχο. Ο BDD μπορεί να μην έχει flash και να τον πιάνει τοίχο. Ο Τσόβερ πάλι δεν μπορούν να πάνε κοντά. Φοβούνται θα φάνε ulti και θα χάσουνε. Ωραίο switch εδώ. Έχουν φέρει το wave. Και μετά με το wave μπορεί να πάνε ευθεία και να πάρουν το tower. Τραβάει καλίστο και μπορεί να μην πάρει το extra inhibitor, αλλά ανοίγει το base. Και ανοίγει το base. I mean, Gen G are doing a great job holding at the inhibitors here. It's so tough to siege into an Anivia, even with the Baron buff. But the problem really becomes... Φίλε, δεν έχω το overlay για να βλέπω τα gold. Για η Gen G έχει σίγουρα ένα δράκο στο series. Σίγουρα. Έχουν το blast cone. Alley-oop. Ωραία, τον σκοτώνεις και μετά. Και ξεφεύγει. 900 gold πάνω στον King. Θα του δώσει τρίτο item και είναι πάνω στον King. Αν ήταν πάνω στον Lucian θα έλεγα οκ, μπορεί να πάει Infinity. Τώρα πήγε Sterax ο King. Που σάρει το top lane για να πάρεις λίγο χώρο για να παίξεις τον Elder. I don't know if it is going to lead to anything meaningful as you can just feel the wheels of fate turning here. Είναι objective Saturn, είναι 1000 gold αυτό το tower, έτσι. Γιατί το τρέξε. Δεν μπορεί να ξεφύγει, θα τον σκοτώσει ο Μούντο και η Caster να μην έρθει πεθαίνει. Τον στολάρουν για τον Elder. Όσο τον θα παίξει τον Elder χωρίς να αναλάβει, θα να πάρει το wave τουλάχιστον.
Insane! Τον στολάρουνε για τον Elder! Βγαίνει σε πόσο? Σε 54, ο Elder σε 41. Ο Elder σε 41. Οκ. Μπορεί να χάσαν vision γιατί οι άλλοι πήγαν bot side και βάλαν τα wards, αλλά έχουν 10 δεύτερα να παίξουν objective χωρίς να είναι εκεί ο King. Κάτα να μου πεις και να ήταν, παίζανε fight κάπως. Δύσκολα, πήγες πήρε of Sojin, δεν πήγες Terax. Πήγε Sojin. Έχουν βγάλει κάποια items, θα πάρει, δεν νομίζω ότι είναι αρκετά. Oh, να δείτε τα upgrades. Παιδιά, γιατί ο Ruler βαράει τον Elder? What is the plan here? Oh, BDD! Μέσα από το backline, TP από τον Yorick. Ο Ντούρο πρέπει να κάνει flash ώστε να πετάει μια κακή σχετικά ultimate, πάλι τανκάρουνε. Ο Kin φτάνει μέσα στο fight. Ο Perfect χάρη λίγο HP και μετά κάνει crash πάνω στον τοίχο για να κάνει flash εκτός του pit. Ο Kaz ανοίγει το ultimate και τώρα κάνει heal. Okay, έχει μεγαλώσει, έχει μπαφάρει, μπορεί να φύγει μακριά. Αλλά ο BDD περιμένει ακόμα στο flank. Το big flank του BDD μπορεί να είναι γεγονός, αλλά τον βλέπουν. Θα πάθω καρδιά! Θα πάθω καρδιά, δεν είναι σοβαρό αυτό το πράγμα. Θα λιποθυμίσω. Teleport. Είναι Ornn. Γυρνάει με full HP. Stun πάνω στον Kaz, αλλά πάλι δεν έχουν damage. Ακόμα και αν είναι μέσα στον τοίχο, πρέπει να κάνει flash για να φύγει. Όσο κάνει. Canyon! Nice ulti πάρει. Flash εκτός του pit. Γυρνάνε πάνω στον Elder. Όποιος πάρει Elder μπορεί να πάρει game. Η Ανίβια μπορεί να βγάλει value. Τους έχουν κλείσει μες στο pit. Ornn χάνει το ulti. Το smite πηγαίνει πάνω στην ομάδα ποιον? Τον Katie για να παίξουν fight. Μπαίνει μέσα στο knockdown για να πάρει τα kills. Καθαρίζει τους πάντες και ο Canyon δεν μπορεί να κάνει τίποτα μέσα στο pit. Τους καθαρίζουν, bro. It's over. Είναι over. Oh my god. Το τελευταίο fight. Το τελευταίο fight με τον Elder. Και φάνηκε να είναι winnable. Αλλά στο τέλος πάλι το ίδιο. Οκ, πάλι το ίδιο. Sophie δεν μπορεί να κάνει cover. Είναι 5 alive. GG. Τελικός για την KT. Τελικός για την KT. What the fuck. What the fuck. Δεν το πιστεύω ότι έγινε αυτό. Το πρώτο τους σοβαρό τεστ είναι όχι απλά 3, όχι κέρδισαν. Κέρδισαν 3-1, δεν πήγαμε καν Game 5. Οκ, δεν πήγαμε καν Game 5. Holy fuck. Ο Perfect, ο Dog Dumb και ο Peter είναι στον τελικό παγκοσμίου. Τι έγινε μόλις τώρα. Τι έγινε μόλις τώρα. Και όλα αυτά να κρίνονται στο Elder Fight. Το μόνο fight που ήταν playable για τους Gen G. Αλλά έχεις καλή στα spears, έχεις smite. Δεν ήταν ποιος το έκανε secure από τους δύο. Αλλά το κάνουνε secure. Ruler, Chovy, αυτό το roster της Genji δεν πήγε καν τελικό. Οκ, αυτό το roster δεν πήγε καν τελικό. Οκ, όχι χάσαν στο τελικό, δεν πήγανε καν τελικό. What the fuck? Insane. Τώρα θα τα κάνει ο Peter. Πού είναι ο Peter? Πού είναι ο Peter? Δείξτε μου τον Peter. Oh my god. Παιδιά, είναι KT τελικός.
Ρε μαλάκες, σκάστε με τους T1. Μόλις κέρδισε η KT τους Genji και μου μιλάτε για T1. Μόλις κέρδισε η KT τους Genji στα ημιτελικά. What the fuck? Δεν ήταν καν, που το predictions πόσο ήταν. Βρω, μόλις είδαμε ένα από τα μεγαλύτερα upsets, θέλω το καταλάβετε, στην ιστορία του παγκοσμίου. Οκ. Στην ιστορία του παγκοσμίου. Αυτό που είδαμε σήμερα έχει γίνει. Έχει γίνει με τους DRX μία φορά. Έχει γίνει με τους Taipei Assassins στο Season 2. Μετά, ποιο άλλο τέτοιο upset έχουμε δει? What the fuck? Παιδιά, είναι, σας λέω, είναι ιστορικό upset. Okay, ιστορικό upset. Και αν δείτε το damage, δεν έκαναν καν παραπάνω damage, αλλά παίξαν καλύτερα fights. Γιατί το damage που έκανε η Genji, το healerαν επειδή έχουν mundo. Οκ, το healerαν επειδή έχουν mundo. Turbo. Αλλά δεν πήγανε καν τελικό. Είναι mad αυτό. Είναι mad. Τσέκαρε Discord σε ποιο κανάλι? Άσε, Whisper λογικά. Για ο BDD έπαιξε insane. Ο BDD έπαιξε insane. Το θέμα είναι όμως ότι ο BDD περιμέναμε να παίξει insane. Έπαιξε ο Dogdam insane. Ο Dogdam. Ο perfect. Ρε μαλάκες, όσοι μου λέτε τώρα μπρο, δεν είναι upset η Kate την ομαδάρα. Έχετε δει 2 series. Είναι από τα μεγαλύτερα upset που έχουμε δει στο παγκόσμιο. Το καταλαβαίνετε αυτό? Από τα μεγαλύτερα. Η KT δεν θα πρέπει να είναι εδώ. Και μόλις έκαναν κάτι που δεν έχει γίνει ή έχει γίνει 3 φορές ever. Οκ, ever. Πού είναι ο Γιάνσουμ? Οκ, μιλάμε για DRX run. Οκ, μιλάμε για DRX run. Cinderella story. Θέλω να δω αύριο τι θα γίνει. Οκ, θέλω να δω αύριο τι θα γίνει. Γιατί αύριο το series ανεβαίνει ακόμα παραπάνω το πόσο σημαντικό είναι. Γιατί όποιος κερδίσει έχει KT μπροστά του, KT είναι πια outsider στο τελικό. Είναι σαν αυτό που έκαναν οι Weibo που πήγανε τελικό και μετά χάσαν 3-0. Α? Σε ποια από τις δύο ιστορίες είμαστε? Είναι DRX ή είναι Weibo? Αυτή είναι η ερώτηση. He's the upper player of the series, BDD. So you can talk about him some more. Well deserved, well deserved. He also hit Ruler at the Otacon with the Cassiopeia ultimate. So many clutch plays from this guy. Oh, λοιπόν παιδιά, πάρτε μέρος στα giveaways. Πού είναι τα giveaways? Πάρτε μέρος στα giveaways. Κλείνουμε το Battle Pass τώρα μετά τις συνεντεύξεις. Οκ, κληρώνουμε το Battle Pass μετά τις συνεντεύξεις. This is naturally the man that we have to look at. The guy with so much on the line, the guy with so much history. Thought he might be doomed to repeat the same failures, but it is a different story today. Yeah, it's a different story because so many of the previous stories, you know, you would look at gold graphs in KT games and it would be all other lanes are behind except for BDD. Αλλά ήθελα Game 5. Δεν θα σας πω ψέματα, ήθελα πάρα πολύ Game 5. Ήθελα πάρα πολύ. Οκ, γιατί στο Game 5 θα γινόταν χαμός όπως χθες. Αν πήγαινε Game 5 ήταν ανάλογο του χθεσινού series. Οκ, ανάλογο του χθεσινού series. Τώρα έχουμε κι αύριο. Έχουμε κι αύριο. 9 το πρωί. 9 το πρωί.
Παιδιά, αύριο να δούμε τι θα γίνει. Αύριο έχουμε T1 vs Top. Οκ, T1 vs Top, ο νικητής πάει τελικό. Και εγώ το είπα, αν έχουμε Top Esports vs KT τελικό, τι θα γίνει? Θα είναι ξενέρα. Ξενέρα. Στα ψυγείο, θα το κάνουμε. Αλλά δεν θα έχουμε 100, αλλά ρε φίλε, το T1 Genji, ξέραμε όλοι ότι θα πιάνε ρεκόρ. Όχι, το ξέραμε ότι θα πιάνε ρεκόρ. Αλλά τώρα... Μπράβο στον BDD, μαλακές. Ο BDD το αξίζει παραπάνω από όλους. Ο BDD το αξίζει πιο πολύ από όλους αυτό το τελικό. Αυτό το παιδί εδώ και ένα χρόνο κουβαλάει 4 πτώματα! Πτώματα! Και τους έφερε στο παγκόσμιο και τα πτώματα δεν ξέρω, ξύπνησαν. Η Κίνα έχει μαύρες μαγείες. Μπράβο του. Είναι ο πιο άξιος, ρε φίλε, ο πιο άξιος. Λέμε για Γκάλα, ο Γκάλα είναι εκτός. Δεν μπόρεσε. Λέμε για Caps, ο Caps εκτός, δεν μπόρεσε. Αλλά εδώ έφερε 4 άτομα μέχρι το παγκόσμιο και μετά είναι τελικό. Insane. Ήταν το πλάνο, λέει. Οι KT επίτηδες καρότι κάνανε για να έρθουν, γιατί ξέρουν ότι δεν μετράει τίποτα, μετράει μόνο το παγκόσμιο. Τι να πει ρε μαλάκα, έχει χαζέψει τώρα, πρέπει να έχει χαζέψει. Πρέπει να τα έχει δει όλα. Πρέπει να τα έχει δει όλα. I mean, even right now, it feels I'm still dreaming. I'm even dizzy because it's so unreal to me. I don't know. I'm just really happy, but it doesn't feel like a reality to me yet. 他们在季后赛的时候是以3-2战胜了 Genji。那今天他们在世界赛的4强舞台上面是双杀对手。很多人可能在赛前都会觉得说，在本次的全球总决赛舞台当中 ，Genji 可能是非常强力的队伍之一。他们在赛前的心态又是怎样的？ Καταλαβαίνει Κινέζικα, το μεταφράζουν στο μικρόφωνο, στο ακουστικό. After their last victory up against Genji in the Το hate για την Genji είναι λες και πληρώνουν κάποια ποσοστά για τις ήττες τους. Ρε, και τι γίνεται. Όταν είσαι μια ομάδα, δηλαδή η Genji έχει haters γιατί πρώτον δεν είναι T1, δεύτερον όταν είσαι ο καλύτερος και χάνεις, είναι σαν τη Los Ratones. Όταν οι Los Ratones βγήκαν και έχασαν στο EMEA Masters, αντί για να λέει ο κόσμος μαλάκα μπράβο στους άλλους που τους γκάπαραν, βγαίναν και λέγανε Los Ratones trash, χάρηκα που χάσανε, exposed, Kaidel για τον Μπούτσο και τέτοιες μαλακίες. Είναι το ίδιο κάθε φορά. Δηλαδή και οι T1 αν χάσουν αύριο, να στο θέσω έτσι, θα βγούνε 500 άτομα στο chat να κράξουν την T1. Που αυτή τη στιγμή δεν είναι πουθενά. Δεν είναι πουθενά. Μόλις την T1 χάσει θα βγουν 500 να κράξουν την T1. Γιατί όταν κερδίζεις, το να χάνεις, φέρνει ρε φίλε, πώς το λένε, reactions. Δηλαδή αν έχανε KT, ποιος νοιάζεται. Θα λέγαμε έχασε η KT στα αρχίδια μας. Λογικό. Αλλά όταν χάνει το φαβορί, όταν χάνει η ομάδα που είναι φαβορί, βγαίνει ο κόσμος στο έξω και τρελαίνεται. Άρα ρε φίλε, εγώ θα πω μπράβο στον BDD που είναι παιχταράς και στους υπόλοιπους που ξύπνησαν. I wonder if you were able to hear the crowd going loud for KT roster. When was the moment that you had the confidence that we got this, we are heading to the finals? Πάντα είμαστε με τα underdogs, δεν είναι ότι είστε με τα underdogs. Είναι ότι υπάρχουν ομάδες, δηλαδή η Genji αυτή τη στιγμή έχει πάρει τα πάντα. Η Genji αυτή τη στιγμή έχει πάρει LCK, MSI, WC. Το να χάσει δεν το περιμένεις και όταν χάνει λες το μπούτσο μου πάρ' τον! Κάτω τσόκι! Αλλά είναι λογικό, είναι λογικό αυτό, αλλά εγώ αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να το καταλάβω γιατί ζούμε ένα ακόμα DRX run. Εγώ δεν πίστευα ότι χάνει σήμερα την Genji με τίποτα. Αν με ρωτούσες θα σου έλεγα 100% και κερδίζει την Genji. 100%. Αν ο Τσόβι δεν πήρε φέτος παγκόσμιο, είναι cooked. Αν φέτος ο Τσόβι δεν το σήκωσε, δεν ξέρω πότε θα το σηκώσει.
Δεν έχω ιδέα. Καλά, ο coach της Geng σήμερα είναι για απόλυση. Let's do our best. 最后一个问题，其实，在1周之后，他马上就要坐在 Σου είπα χθες, ρε μαλάκα Σαββάνο, είπες ότι θα κερδίσουν και οι IG στο πρώτο γύρο. Στις 10 μαλακίες η μία βγαίνει. Η ερώτησή μου είναι, τι γίνεται με το roster? Αυτό το roster της Geng, τι γίνεται? In 1 week in Chengdu, we will have τι γίνεται? 2025 World Championship Finals. You can see the Summoners Cup behind Δεν μπορεί να μείνει μαζί αυτό το roster. Αν και ξαναλέω, σαν team είχαν την πιο πετυχημένη χρονιά από οποιοδήποτε άλλο team. Δηλαδή μάζεψαν πάρα πολλά λεφτά, πήρανε τουρνουά. Αλλά στο παγκόσμιο πάλι το 4. Πάλι. Ρε, η Geng V είναι roster όπου δουλεύει για να πάρει παγκόσμιο. Αν δεν πάρει παγκόσμιο, θα τους πεις και θα τους πούνε η χρονιά είναι αποτυχία. Είναι σαν την T1. Αν δεν πάρει παγκόσμιο, η χρονιά είναι αποτυχία. 我们最后当然 KT Roster 他们有一个自己的 slogan， 我们最后有请 BDD 选手一起来说一句。 Σόβι και κανάβεις τους χλέ. Καλά το γελάς. Έχουν λεφτά, αλλά όχι, νομίζω έχουν υπογράψει για... Ο Ρούλερ και ο Τσόβι έχουν υπογράψει για 1 χρόνο, 2 χρόνια. Βάγκο και πέρσι η Geng V κάνανε 1 κακό series. 1. Και το Botlane έφυγε, τα λέγαμε. 1 κακό series. Εσύ είχες πει ότι η Kate είναι κρυπτονίτης στον Geng V. Ναι ρε φίλε, αλλά όχι στο παγκόσμιο. Οκ, ακούστε με λίγο. Το έχουμε ξαναπεί αυτό. Ισχύει ότι η Geng V έχει χάσει 14 series. Ας πούμε 15 series τα τελευταία 2,5 χρόνια. Τα 6 είναι από την D1. Τα άλλα 6 είναι από την KT και άλλα 2 games από τους Bro, κάτι τέτοιο. Χάνουν από 2 ομάδες. Αλλά στο παγκόσμιο. Στο παγκόσμιο. Crazy. It's so unexpected. We have to go so above and beyond. But we trust each other so much. And we can see that it's working out because we've beaten Geng V. Well, if you've beaten Geng V, Και αποκλέ, το LCK Cup δεν μετράει. Το LCK Cup δεν μετράει στα στατιστικά. Επειδή είναι fake. When did you feel like you could take this series, right? In game 1, after those successive Είναι Cup, δεν είναι επίσημο split. Right? And KT has gotten the reputation, I think somewhat earned, for being a very, very emotional. Έχασαν ένα από τη Χλέ, ισχύει. Έχασαν ένα από τη Χλέ στο τελικό πέρσι. Ένα από τη Χλέ. Από την Nongsim, φέτος δεν έχουν χάσει από την Nongsim. Φέτος οι Geng V έχουν χάσει από T1, KT, αυτά. Δεν έχουν χάσει. They are. Before we stop this topic, there's only one thing I still want to have mentioned because I think it would be remiss if we don't do it, and it's Dogdam, and it's his performance, and it's just versus Δεν ξέρω φίλε, ο Dogdam φοβάμαι, εγώ, ακούστε τι γίνεται. Δεν ήθελα να περάσουν οι KT στον τελικό, γιατί αν οι KT δεν παίξουν όπως παίζουν τώρα, θα φάνε 3-0. Ενώ σε έναν τελικό που είναι T1 Geng V, ξέρεις ότι θα δεις 5 games. Οκ, το ξέρεις. Οκ, τώρα φοβάμαι ότι με την KT στον τελικό, αν περάσει T1, θα είναι 3-0. Οκ, και ο τελικός είναι ξενέρα. Μακάρι ο τελικός να είναι 5 games. Οκ, μακάρι ο τελικός να είναι 5 games. That Geng V put into establishing themselves as the favorites, so much domination. Αν είναι 3-0, θα είναι turbo down. MSI champions. And so that's what makes it so meaningful for BDD, for Dogdam, for all of KT to get this big upset. Απλά πρέπει οι KT να κρατήσουν την φόρμα που έχουν τώρα. Είναι δύσκολο. Οκ, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Οκ. Οι DRX το έκαναν και μετά το roster διαλύθηκε.
Οι Weibo το έκαναν και χάσανε τελικό. Ποιος άλλος το έκανε πέρσι? Πέρσι ήταν δύο top teams. Συνήθως μετά κερδίζει το φαβορί. Okay, συνήθως κερδίζει το φαβορί. Εντάξει, τι αλήθεια. Νομίζω οι παίκτες ήταν ήδη να φύγουν, ήταν για άλλες ομάδες. Παιδιά, οι DRX και οι ίδιοι ξέρουν ότι χτύπησαν τα βάνη. Okay, όταν χτυπάς τα βάνη και ξέρεις ότι okay, κέρδισα παγκόσμιο, αλλά αυτό το roster δεν θα ξανακερδίσει. Το ξέρεις, το βλέπεις. Το σπάς το roster. Okay, οι παίκτες φεύγουνε. We're going to have a lot to talk about when it comes to the grand finals. We will also be talking about their opponents because tomorrow we're going again CES versus T1. Υπάρχει έτσι του χρόνου να είσαι coach των TL. Οι TL του χρόνου το σκόνουνε. Για αύριο, 9 η ώρα, τελευταίο semi-final. Okay, 9 η ώρα, τελευταίο semi-final. Και τελικώς την άλλη Κυριακή. The people who would meme, the meme pickers would pick TES versus KT. The actual memes. We joked about this today. Entirely as a joke, but the thing is, the form that tomorrow is the day. Entirely. If Gen G had collapsed, if it had been terrible from them, the joke might have been alive, but they're a different beast now, and I want to see who comes to face them, because I believe it's going to be an incredible best of 5, and I want to see someone that's going to push this new KT. Το παγκόσμιο, φίλε, θα μπορούσε να κρατάει παραπάνω μέρες, είναι αλήθεια. Okay, θα μπορούσε το παγκόσμιο να κρατάει ολόκληρο μήνα με full game. Τώρα έχουμε μία εβδομάδα break, μετά έχουμε αύριο και μία εβδομάδα break. Let's do it again tomorrow, shall we? Same time, same place. T1 versus TS. Goodbye. Ρε μαλάκα Σαββάνο, το γεγονός ότι έχουν τροπάρει ένα game δεν σημαίνει τίποτα σε best of 5 single elimination. Okay, σε single elimination, okay, μπορεί να κερδίζεις όλη μέρα, κάθε μέρα και μία μέρα να χάσεις και σε εκτός. Okay, αυτή είναι η μαγεία του single elimination. Το ότι είσαι αίτητος δεν σημαίνει τίποτα. Τίποτα. Okay. Αυτό είναι η μαγεία του single elimination. Ότι μία κακή μέρα είναι αρκετή, ή μία υπερβολικά καλή μέρα είναι αρκετή για να κερδίσεις. Το μία εβδομάδα είναι μαλακία. Ναι, θέλουν να αλλάξουν στάδιο, ρε. Έχουν να αλλάξουν στάδιο. Το τελευταίο fight ήταν απίστευτα καλό. Το τελευταίο fight πεζότανε. Πώς το είχα πει σήμερα χθες. Χθες είχε παραπάνω hype. Αλλά σήμερα ήταν ότι δεν το περίμενες. Okay, δεν το περίμενες. Όταν γίνει τόσες φορές είναι κακή μέρα. Ρε, ακούστε με λίγο. Αυτό το game των KT ήταν το... Αλλά οι KT κάνουν τεράστιο upset. Σας λέω, περιμένω να δω πώς θα πάνε στον τελικό. Είμαι αγχωμένος, φοβάμαι ότι μπορεί να φάνε 3-0 αν δεν είναι στη μέρα τους. Αλλά αν είναι όπως παίξανε σήμερα, με όποιον και να παίξουν θα πάει 5 games. Okay, με όποιον και να παίξουν θα πάει 5 games. Παιδιά, πάρτε μέρος για το Battle Pass, το κληρώνουμε τώρα. Okay, τώρα. Μακάρι να πάει 5 games. Hate. Δεν ρίχνω hate. Ρε μαλάκα, ακούστε με λίγο. Πρέπει να καταλάβετε κάτι εκεί. Όταν λέμε ότι μια ομάδα που έχει παίξει άσχημα όλη τη χρονιά είναι η χειρότερη ομάδα από τις ασιάτικες στο παγκόσμιο. Okay. Είναι απλά, βλέπω τι έχει γίνει και σύμφωνα με αυτά που έχουν γίνει, σου λέω τι πιστεύω ότι θα γίνει αργότερα. Περίμενε κάποιος ότι οι Kate θα πάνε τελικό. Αν το περίμενε κάποιος, okay, είναι delusional, δεν έχει δει game ποτέ. Πήγανε τελικό, ναι, αλλά αυτό είναι ότι μιλάς με hindsight. Ο καθένας μπορεί να μιλήσει βλέποντας, ξέρεις, το ήξερε ότι θα κερδίσει KT, φίλε μου το είχα πει, όταν κερδίσει KT. Αυτό είναι εύκολο. Το θέμα είναι να βγάζεις το αποτέλεσμα, okay, σύμφωνα με αυτά που βλέπεις πριν ξεκινήσει το game. Το ότι είναι εδώ, είναι σαν τους DRX. Σας λέω, οι DRX είναι πολύ πιο παρόμοια ιστορία με αυτό που έχει γίνει. Αύριο θα νικήσει ποιος. Αν δεν κερδίσει T1 είμαστε cooked. Cooked. Okay, γιατί ο τελικός θα είναι top esports. Οι Κινέζοι θα είναι χαρούμενοι. Αύριο μόνο οι Κινέζοι θέλουν να κερδίσει top. Γιατί θα έχουμε top esports και KT τελικό, ρε φίλε. Θα είναι λίγο weird. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε giveaway.
Λοιπόν, κλείνω συμμετοχές σε 10 δεύτερα YouTube. Κλείνω από εσάς. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρέα. Οκ, ψυγιάκι, το ψυγιάκι θα το κάνουμε. Καλά, αν κάνω το ψυγιάκι να ξέρετε, θα είναι giveaway για subs. Είχαμε το κάνουμε πόντους, δεν είμαι χαζός. Οκ, δεν είμαι χαζός. Θα το κάνουμε giveaway για subs. Γιατί σπάμε τον νόμο. Αλλά για αρχή θα κάνουμε το battle pass πριν με πόντους. Κατά τώρα που με έκανες. Εγώ θα πάρω τη συμμετοχή, φίλε μου, τι εννοείς. Λοιπόν, YouTube τα λέμε, καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια, boys. Λοιπόν, κάτσε να κλείσω από εκεί.